Ώρα τίτλου πλέον, φίλες και φίλοι της Επιτροπής Αντισφαίρησης, από το στάδιο ειρήνης και φιλίας. Ο μεγάλος τελικός του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό, του Παναθηναϊκού με τον Ολυμπιακό, που θα κρίνει τον πρωταθλητή για την περίοδο 2023-2024. Σε λίγα λεπτά η έναρξη του μεγάλου αγώνα. Πάμε σε ένα μικρό break και επανερχόμαστε με δηλώσεις. Φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kush Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kush Group, εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. Η νέα εφαρμογή του ομίλου Kush Group. Το Kush με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα. Είμαστε μαζί με τον αθλητή του Παναθηναϊκού, τον Κωνσταντίνο Αγγελάκη. Αγωνίστηκε και στον χθεσινό ημιτελικό, για τον οποίο ζητάμε το πρώτο του σχόλιο, καθώς είχε και εκείνος ένα πολύ δύσκολο μάτς με τον Κράστεφ. Με τον Κράστεφ πάντα είναι δύσκολο το μάτς, όπως και στον πρώτο γύρο είχα χάσει 3-2-11-9. Τώρα ήταν διαφορετικά τα πράγματα για μένα. Θεωρώ πως είναι ένα πολύ καλός παίχτης, παίζει καλά με άμυνα, γνωριζόμαστε πολλά χρόνια στην Α1 και πάντα γίνονται δύσκολο παιχνίδι, το επιζητούσα, γι' αυτό μπήκα και πρώτος παίχτης. Ήθελα να παίξω, δεν φοβόμασταν ιδιαίτερα το πέρα από ότι μπορεί να μας κάνει ζημιά. Και εν τέλει πήραμε 2 σετ στα 2 μάτς στα 5 σετ. Δικαιωθήκαμε και σήμερα να παλέψουμε για τον τίτλο. Ώρα τελικού λοιπόν, μεγάλο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Είχατε 2 αμφίροπες αναμετρήσεις στην κανονική διάρκεια. Διαφορετικό εντελώς αυτό το μάτς. Πρώτα αυτό, και δεύτερον, υπάρχουν στοιχεία που θα ήθελες να δεις στην ομάδα σου που δεν είδες ενδεχομένως στους 2 γύρους? Είναι διαφορετικό πράγματι, γιατί μετράει βασικά στην κανονική διάρκεια. Ξέραμε ότι δεν μετράει το αποτέλεσμα, γιατί έτσι κι αλλιώς κατά 90% θα πηγαίναμε εμείς οι 2 τελικό. Οπότε θεωρώ πως σήμερα υπάρχει μεγαλύτερο άγχος, μεγαλύτερη πίεση. Επίσης, αυτή τη σύνδεση δεν την έχουμε ξαναδεί μέσα στη σεζόν, με τον Παναγιώτη από τη μία και βασικά με τους βασικούς μας, και τον Γιόνι και τον Λεμπεσόν, και αντίστοιχα από την άλλη ομάδα τον Μπουκάρη και τον Οφτσάροφ ταυτόχρονα να παίζουν. Οπότε θεωρώ θα είναι ένα διαφορετικό παιχνίδι. Σίγουρα το φαβορί είναι ο Ολυμπιακός. Αλλά θα παλέψουμε για την έκπληξη. Γιατί το λες φαβόρι τον Ολυμπιακό? Για την παρουσία του Οφτσάροφ και μόνο, ή για κάτι άλλο? Θεωρώ γιατί ο Οφτσάροφ, ειδικά σε τέτοια παιχνίδια, πολύ δύσκολα θα χάσει. Δεν είχε χάσει πάντως στο σεφ στον πρώτο γύρο και νικήσατε. Ναι, ισχύει, αλλά δεν είχαν το Μπουκάρ τότε. Θεωρώ ότι έχουν καλύτερη σύνδεση, αλλά από την άλλη είναι και το σπίτι του Γιόνι και το δικό μου και του Κώστα. Παίζουμε καθημερινά εδώ, οπότε αυτό μπορεί να μας ευνοήσει. Τεράστιο κίνητρο επιστροφή στους τίτλους μετά από 49 χρόνια για τον Παναθηναϊκό. Σίγουρα, μεγάλο. Φυσικά καθυστερούμε άλλο. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν ο Κωνσταντίνος Αγγελάκης, ο οποίος πρέπει να πάει στο τραπέζι να συνεχίσει το ζέσταμα. Έτσι ολοκληρώνουμε το πρώτο κομμάτι των δηλώσεων και περιμένουμε εκπρόσωπο του Ολυμπιακού σε πολύ λίγο. Φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kush Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kush Group, εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. Η νέα εφαρμογή του ομίλου Kush Group. Το Kush με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα. Μαζί μας ο Τάσος Ρινιώτης, ο πλέον έμπειρος από τους αθλητές του Ολυμπιακού, όχι μόνο με την πολυετία παρουσία, αλλά και με τις συμμετοχές σε τόσο μεγάλα παιχνίδια. Πάντως, Τάσο, εμείς περιμένουμε ίσως το καλύτερο μάτς όλων των εποχών στην Α1. Δεν ξέρω πώς θα αντιμετωπίζετε εσείς. Αναμφισβήτητα, με τους παίκτες που έχουν έρθει, σίγουρα θα γίνει το σπουδαιότερο μάτς, πιστεύω.
Ευελπιστώ ο κόσμος να το χαρεί, γιατί έχει έρθει πολλοί κόσμος και ελπίζω να είμαστε εμείς οι νικητές. Είχαμε δύο αμφίροπα μάτς στην κανονική διάρκεια. Δύο μάτς που έληξαν με το ίδιο σκορ. Από μία νίκη οι δύο ομάδες. Έδειξαν πράγματα για την δυναμικότητα, για τους συσχετισμούς δυνάμεων αυτά τα μάτς, ή όχι, πιστεύεις, επειδή ξέρατε από πριν ότι δεν μετρούν τα αποτελέσματα στα play-off? Όχι, όχι, ίσα ίσα. Η νίκη είναι πάντα για το γόητρο, για την ψυχολογία σου. Γίνανε δύο αμφίροπα μάτς. Το ένα μάτς κερδίζαμε συνέχεια και χάσαμε. Κερδίζαμε 3-1, αν δεν απαντώμε. Αν δεν με πατάει η μνήμη μου. Καταφέραμε να το χάσουμε. Έχουμε κάνει πάρα πολύ καλή προετοιμασία. Οι ξένοι παίκτες νομίζω βρίσκονται σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, όπως και ο Γιάννης. Να γίνει ένα καλό μάτσο, όπως είπα, και μακάρι να είμαστε εμείς οι νικητές. Προηγουμένως ο συναθλητής στην Εθνική, ο Αγγελάκης, είπε ότι είναι φαβορί ο Ολυμπιακός, γιατί έχει και τους δύο πολύ καλούς ξένους. Πρώτα γι' αυτό δεν ξέρω αυτή την άποψη να την εστερνίζεις. Ο Κώστας καλά τα λέει, μπορεί να θελώνει και τα νερά λίγο. Εντάξει, πλάκα κάνω. Νομίζω πως εμείς έχουμε λίγες περισσότερες πιθανότητες, αλλά αυτό μένει να το αποδείξουμε στο γήπεδο. Κανένας δεν κερδίζει στα χαρτιά. Πόσο μεγάλο κίνητρο είναι το τρίτο συνεχές πρωτάθλημα για τον Ολυμπιακό, πόσο σημαντικό είναι κάτι διαφορετικό για την Ελληνική Επιτραπέζα να τη σφαίριση, επειδή συμμετείχες και εσύ, αυτοί οι δύο διαδοχικοί ευρωπαϊκοί τίτλοι από Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό στο Europe Trophy? Σπουδαίο επίτευγμα και για τις δύο ομάδες. Να βοηθηθούμε και από το Σύλλογο περισσότερο, και από το Πανελλήνιο, από όλο τον κόσμο. Να φέρνουμε τον κόσμο στο γήπεδο, να γίνουν καινούργιοι παίχτες, πάρα πολλά πράγματα. Ευχαριστούμε πολύ, καλή επιτυχία. Ήταν ο Τάσος Ρινιώτης, λίγα λεπτά πριν από την έναρξη του μεγάλου τελικού του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό στην Α1 ανδρών. Φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kuss Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kuss Group. Εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. Η νέα εφαρμογή του ομίλου Kuss Group. Το Kuss με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα.
Είμαστε λοιπόν εν αναμονή της έναρξης του πολύ μεγάλου αγώνα που θα κρίνει ποιος θα είναι ο πρωταθλητής στην Α1 κατηγορία των άνδρων για την περίοδο 2023-2024. Ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός που συγκέντρωσαν τους ίδιους βαθμούς στην κανονική διάρκεια από 27. Ο Ολυμπιακός πήγε στα play-off με την πρώτη θέση χάρη σε καλύτερη διαφορά στα σετ από τα μεταξύ τους παιχνίδια. Ο Παναθηναϊκός που ακολούθησε στην δεύτερη θέση. Στα ημιτελικά των play-off νίκησαν με 4-0 ο Ολυμπιακός στην ΑΕΚ, ο Παναθηναϊκός στο Πέρα. Και όπως ανέμενε όλος ο κόσμος, συναντώνται τώρα στον τελικό. Έναν τελικό που τον περιμένει με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Όλος ο κόσμος του αθλήματος τον περίμενε εδώ και καιρό. Μην ξεχνάμε ότι τα play-off ήρθαν μετά από 2 αναβολές για το διήμερο αυτό, 24 και 25 Ιουνίου. Είμαστε σίγουροι ότι το μάτς θα μας κάνει να σκεφτούμε ότι η αναμονή δεν πρέπει να μας πείραξε και τόσο, γιατί δικαιολογημένα ο κόσμος πιστεύει ότι μπορεί να δει τη μεγαλύτερη αναμέτρηση όλων των εποχών στον θεσμό. Με βάση τα ονόματα που παρατάσσουν οι δύο ομάδες, σίγουρα μπορούμε να δούμε μία μάχη χωρίς προηγούμενο. Εδώ και το κύπελο που περιμένει τον νικητή της σπουδαίας αναμέτρησης. Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός που είχαν συναντηθεί επίσης σε τελικό play-off και το 2022. Τότε είχε επικρατήσει ο Ολυμπιακός με 3-1 και εκείνο το μάτς είχε συγκεντρώσει αστέρια. Το Σιμπάεφ, το Ρώσο από τον Ολυμπιακό, τον Γκάτσι, να θυμόμαστε και τον Ντίζας, τον Γκάτσι τον Κροάτη, τον Ντίζας τον Πολωνό για τον Παναθηναϊκό. Ο Σγουρόπουλος τότε σε μεγάλη μέρα με 2 νίκες είχε το δικαίωμα συμμετοχής σε αυτή τη διαδικασία και όχι νωρίτερα στην κανονική διάρκεια. Play-off τότε στην εποχή του κορονοϊού σε ειδικές συνθήκες, σε μια εκτακτή απόφαση, αλλά τώρα play-off που ήρθαν για να συνεχίσουν, όπως λένε από την Ομοσπονδία, να το διατηρήσουν το σύστημα και στα επόμενα χρόνια. Θα έχουμε παρουσίαση των φιναλίστ με τον κόσμο να έχει γεμίσει αυτή τη στιγμή σχεδόν την κερκίδα παράλληλα με το τραπέζι και να υπάρχει πολλής κόσμος και στο άλλο κομμάτι της κερκίδας, αυτό που ντύθηκε, να το πούμε έτσι, με πλαστικά καθίσματα πριν από λίγες ημέρες, σε μια προσφορά του καναλιού Grey78.tv, του χορηγού στο κομμάτι της Web TV, και είχαμε και την πολύ καλή εξέλιξη με την επανατοποθέτηση του Taraflex. Χαλί πλέον το δάπεδο. Βλέπετε μια άποψη από τις κερκίδες, φίλους του αθλήματος από όλες τις ηλικίες που έχουν έρθει να δουν μια συναρπαστική, μια πολύ μεγάλη αναμέτρηση ανάμεσα στις δύο κατά τεκμήριο καλύτερες ομάδες της τελευταίας τριετίας. Ο Ολυμπιακός έχει 2 τίτλους στη σειρά, θέλει να κάνει το 3-3. Ο Παναθηναϊκός ήταν δεύτερος πέρσι και πρόπερσι, κυνηγά τίτλο μετά από 49 ολόκληρα χρόνια. Ακούμε τη Μαρία Μητακίδου, την επιδιαιτήτρια, για την παρουσίαση. Το πρώτο χειροκρότημα για τις ομάδες που προσέρχονται για την παρουσίαση. Δεξιά ο Παναθηναϊκός, βεβαίως με τα πράσινα μπλουζάκια, αριστερά ο Ολυμπιακός. Δημήτρη Οβτσάροφ, το μεγάλο αστέρι του Ολυμπιακού. Τόμισλαβ Πουκάρ, ο Κροάτης που δεν έχει πάρει ακόμα τη θέση του δίπλα, ήταν στα αποδυτήρια.
Ο Γιάννης Οσγουρόπουλος, ο σπουδαίος Έλληνας άσος με τους 4 ευρωπαϊκούς τίτλους στο απλό νεαρών κατηγοριών. Ο Γιώργος ο Σταματούρος, μέλος της εθνικής μας ομάδας ανδρών. Και ο Τάσος Ορινιώτης, επίσης μέλος της εθνικής και ο πιο έμπειρος από τους αθλητές του Ολυμπιακού. Επί σειρά ετών προπονητής ομάδας, ο Γιώργος Χριστοφοράκης, αριστερά στην άκρη. Οι αρχές από φίλους του Ολυμπιακού. Και εδώ η παρουσίαση για τον Παναθηναϊκό. Ο Παναγιώτης Γκιόνης, ο κορυφαίος διαχρονικά εκπρόσωπος της Ελληνικής Επιτραπέζης Ατουσφαίρισης, ο άνθρωπος που ετοιμάζεται για την 6η Ολυμπιακή συμμετοχή του. Ο Γάλλος Εμμανουέλ Λεμπεσόν, 2 φορές πρωταθλητής Ευρώπης σε απλό και διπλό μεικτό. Ο Κώστας Κωνσταντινόπουλος, 3ος μεσογειονίκης στο ομαδικό ανδρών. Ο Κωνσταντίνος Αγγελάκης, 2η θέση στο τουρνουά της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας το Δεκέμβριο στην Ιταλία στο διπλό και πρωταθλητής Ελλάδος. Και ο Γιώργος Κωνσταντινόπουλος, πανελλήνιες διακρίσεις κορυφαίες εδώ και χρόνια, μέλος εθνικής ομάδας ανδρών και αρχηγός της και προπονητής ο Λευτέρης Μάκρας, πρώην διεθνής αθλητής. Παρουσίαση και των διαιτητών, πρώτος ο Ζαφύρης Πορφύρης, μαζί του δεύτερη διαιτήτρια η Πόπη Μητακίδου. Καθιερωμένες χειραψίες. Στους πάγκους οι δύο ομάδες. Ο Τόμισλαβ Πουκάρ θα αρχίσει το μάτς για τον Ολυμπιακό. Κωνσταντίνος Κωνσταντινόπουλος από την πλευρά του Παναθηναϊκού. Στην τριάδα του Ολυμπιακού επίσης ο Δημήτρη Οφτσάροφ και ο Γιάννης Γουρόπουλος. Την τριάδα του Παναθηναϊκού συμπληρώνουν ο Παναγιώτης Γκιόνης και ο Εμμανουέλ Λεμπεσόν. Η σειρά των πρώτων μάτς Πουκάρ Κωνσταντινόπουλος, Γουρόπουλος, Λεμπεσόν, ο Οφτσάροφ Γκιόνης. Το Α δηλαδή το έχει πάρει ο Ολυμπιακός, το B είναι ο Παναθηναϊκός. Χαιρόμαστε που και στο τελικό έχουμε κοντά μας για το σχολιασμό του τελικού τον Κώστα Παπαγεωργίου. Όχι βεβαίως με την ιδιότητα του Προέδρου της Ελληνικής Ομοσπονδίας. Τα φώτα του θέλουμε για να καταλάβουμε καλύτερα χτυπήματα και ιδιαιτερότητες του αθλήματος. Κώστα, δεν μπορώ να μην ζητήσω το πρώτο σχόλιο από τώρα, γιατί ο κόσμος περιμένει μια πολύ μεγάλη αναμέτρηση που ενδεχομένως να του μείνει και αξέχαστη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι, είμαι και εγώ πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Θα αναμένω με μεγάλη προσμονή αυτό το τεράστιο αγώνα, ο οποίος είναι... Φέτος ξεκινήσαμε στον πρώτο γύρο και είδαμε έναν αγώνα και είπαμε ότι είναι ο μεγαλύτερος που έχει γίνει ποτέ. Με εκπληκτικό θέαμα, σε ένα 4-3 με ανατροπές, με τον Οφτσάροφ, με φοβερούς αθλητές που δεν είχαμε ξαναδεί στα ελληνικά διασυλλογικά πρωταθλήματα. Και τώρα έρχεται μέσα στην ίδια χρονιά ένας ακόμα μεγαλύτερος αγώνας, με τις ομάδες να παρατάσσονται με όλα τους τα αστέρια για πρώτη φορά μέσα στη σεζόν. Μεγάλη παραγωγή ιντερνετική από το κανάλι Grev78.tv με 4 κάμερες, με replay, με pre-game, με post-game, φυσικά με πλάνα από την απονομή των επάθλων αργότερα. Είχαμε δηλώσεις αθλητών, θα έχουμε φυσικά δηλώσεις και στο τέλος. Μια δουλειά που πιστεύουμε να είναι αντάξια της πολύ μεγάλης αυτής συνάντησης και φυσικά του πρεστίζ του ελληνικού πρωταθλήματος. Ένα άλλο μάτς, Κώστα, εντελώς μετά από αυτά των 2 γύρων που είχαν αμφίροπη εξέλιξη και έληξαν και τα 2 στα 7 επιμέρους μάτς. Σίγουρα διαφορετικό μάτς. Καταρχάς είναι ένα μάτς μία και έξω, είναι ένας τελικός ούτως ή άλλως. Είναι και διαφορετική η σύνθεση των ομάδων. Πρώτη φορά ανταγωνίζονται μία την άλλη με αυτές τις συνθέσεις. Ξεκίνημα με σερβίς του Πουκάρ.
να περάσει επιθέσεις. Με τον καλύτερο τρόπο ξεκινάει το μάτς με ένα super rally, ενδεικτικό του τι πρόκειται να ακολουθήσει. 2-0. Και 3-0 με το σερβίς. Πολύ καλή αρχή για το Κωνσταντινόπουλο. Άλλο σερβίς και αποδεικνύεται επίσης δύσκολο για τον Πουκάρ. Είναι δεδομένο ότι θα επιχειρήσει πολλά γρήγορα σερβίς ο Κωνσταντινόπουλος, να προσπαθήσει να αποφύγει τα εκπληκτικά ανοίγματα με τον backhand του Πουκάρ. Είναι ένα παιχνίδι του μυαλού, θα λέγαμε, ποιος θα είναι πιο μπροστά στη σκέψη, ποιος θα περιμένει την κίνηση του αντιπάλου για να πάρει το πλεονέκτημα. Δεν ελέγχει το σερβίς ο Κωνσταντινόπουλος, ο Πουκάρ μειώνει σε 4-2. Χρήση πετσέτας, θυμίζουμε, σε κάθε αριθμό, πολλαπλάσιο του 6. Αριστερά ο πάγκος του Ολυμπιακού, δεξιά του Παναθηναϊκού. Βλέπουμε και τον Νίκο Συριγωνά και τον Τιμάντζερ του Ολυμπιακού. Στην άκρη για τον Παναθηναϊκό βλέπουμε και τον έφορο του τμήματος, τον Τάσο Σιμεωνίδη. Παρόν και ο Δήμαρχος Πειραιά, ο Γιάννης Μόραλης. Παρόν και ο Ομοσπονδιακός Προπονητής των Γυναικών, ο Γιώργος Καρίτσας. Εντυπωσιακή προσπάθεια. Ο Πουκάρ με αυτό το forehand μειώνει σε 5-4. Φοβερό ράλι, δείχνουν εδώ και δύο αθλητές τις ικανότητές τους. Και η σοφάριση καλύπτει το τεζαβαντάζ. Ο Πουκάρ είχε αρχίσει το μάτς 0-4 πίσω. Η τρίτη πολύ δυνατή επίθεση με το forehand βγαίνει έξω. Ο Πουκάρ περνάει τώρα μπροστά. Λεπτικό με πόση άνεση επέστρεψε ο Πουκάρ αυτά τα τρομερά χτυπήματα του Κωνσταντινόπουλου. Δείγμα της τεράστιας κλάσης του. Στο συν 2 τώρα αθλητής του Ολυμπιακού και παίρνει τα σερβίς. Εδώ νομίζω ο προηγούμενος πόντος έφερε και αυτό το λάθος. Ο Κωνσταντινόπουλος αισθάνθηκε ότι πρέπει να κάνει το κάτι παραπάνω για να περάσει την μπάλα από αυτό τον τοίχο που έχει απέναντί του και αυτό έφερε το λάθος. Εκεί που σερβίρει, εκεί επιτίθεται ο Πουκάρ. Δεν προλαβαίνει να πάρει την κατάλληλη θέση ο Κωνσταντινόπουλος. Πολύ έτοιμος και διαβασμένος ο Πουκάρ, επιτίθεται στο forehand, στην άκρη του forehand του Κωνσταντινόπουλου και παίρνει τώρα σοβαρό πλεονέκτημα για το σετ. Άλλο ένα σερβίς. Θαυμάσια ενέργεια. 9-7. Με το forehand πάλι ο Πουκάρ. Εδώ έχει βάλει
φάλτσο, έτσι Κώστα. Ένα είδος chop block που λέμε, καθυστερημένο βέβαια με το forehand, κάτι σαν άμυνα. Ένα τεχνικό χτύπημα που του έδωσε τον πόντο. Γι' αυτό είδατε να πηγαίνει στο φιλέ. Εδώ τυχερός ο Κωνσταντινόπουλος, μάλιστα έκανε κίνηση να πιάσει το σωρίο Πουκάρ και ίσως προσέξατε ότι η ρακέτα του σταμάτησε στο τραπέζι. Γι' αυτό την κοίταξε κιόλας, μήπως έχει πάθει κάποια ζημιά το λάστιχο. Αλλά δεν φαίνεται κάτι τέτοιο και συνεχίζει. Set ball. Πήρε 4 σπότ στη σειρά, αντέδρασε ο Κωνσταντινόπουλος. Τώρα το set ball είναι για τον Πουκάρ. Δύο φοβερά backhand για το κλείσιμο του πρώτου set. Πολύ γρήγορη αντίδραση με τα πόδια του Πουκάρ, καθώς ο Κωνσταντινόπουλος φαίνεται ότι περίμενε το άνοιγμά του, τον πίεσε βαθιά στο backhand, αλλά ήταν έτοιμος και με ένα ακόμα πιο δυνατό χτύπημα στο κέντρο του τραπεζιού. Κατάφερε να πάρει τον πόντο. Πολύ σημαντικό το πρώτο σετ. Αποκτά ισχυρό πλεονέκτημα ο Πουκάρ, που ήταν ούτως ή άλλως το φαβορί του αγώνα. Τώρα με την αυτοπεποίθηση που του δίνει και το πρώτο αυτό πετυχημένο σετ, θα είναι δύσκολο για τον Κωνσταντίνο να είναι εξίσου ανταγωνιστικός και στα επόμενα. Αυξάνεται η προσέλευση του κόσμου, έχουν μπει και καθίσματα μπροστά από την ξύλινη κερκίδα, παράλληλα με τα παραβάν, και πραγματικά φαίνεται ότι θα γεμίσει όλος ο χώρος στο ΣΕΦ. Οι φίλοι του αθλήματος που δεν ήρθαν βεβαίως να δουν μόνο τα αστέρια από το εξωτερικό, τον Παναγιώτη Γκιόνι, οπωσδήποτε ήθελαν να τον απολαύσουν. Θυμίζουμε στην ελληνική Α1 ξανά μετά από 23 χρόνια ο σπουδαίος αθλητής μας που θα πάει στους Ολυμπιακούς Αγώνες για 6η φορά. Έναρξη δεύτερου σετ με σερβίς του Κωνσταντινόπουλου, 0-1. Ένα-ένα τώρα με το backhand που πηγαίνει στη μεγάλη διαγώνιο με φάλτσο. Δύο-ένα. Άλλο ένα σερβίς ο Πουκάρ. Συνεχίζει με αυτά τα σερβίς από το κέντρο του τραπεζιού, αυτό το ιδιόρυθμο στυλ. Νομίζω το βοηθάει στην τοποθέτηση που έχει στην τρίτη παλιά. Ένας αθλητής που προτιμάει να χρησιμοποιεί τον backhand του, ειδικά κοντά στο τραπέζι. Κρατάει ρυθμό, κρατάει επιθέσεις και φτάνει στο συν 3 ο Πουκάρ. Πουκάρ που ήταν βασικός στην ευρωπαϊκή πορεία του Ολυμπιακού πέρσι με την κατάκτηση του Europe Trophy. Δεν συνέβη αυτό με όλους τους ξένους. Για παράδειγμα ο Liam Pitchford δεν είχε αγωνιστεί στο Grand Final. Άλλος κορυφαίος Ευρωπαίος με πολύ υψηλές θέσεις στην παγκόσμια κατάταξη που εμφανίστηκε στο ελληνικό πρωτάθλημα, είχε συνεργαστεί πέρσι με τον Ολυμπιακό. Δύο ακόμα φόρπατ. Τα χτυπήματα, Γιάννη, δεν είναι εύκολο να τα επιστρέψει ο Κωνσταντινόπουλος. Δεν καταφέρει να το ασκήσει μεγαλύτερη πίεση στην πρώτη παλιά. 5-3. Και ίσως το πρώτο σχετικά εύκολο λάθος που κάνει ο Πουκάρ. Παίρνει τα σερβίς ο Κωνσταντινόπουλος. Να δούμε τις επιλογές του.
Στην ευθεία το σερβίς αμέσως μετά θέλει σε backhand στην άλλη πλευρά. Δεν του βγήκε. Καλή επιλογή, δεν έχει σημασία που δεν του βγήκε, πρέπει να το ρισκάρει. Έξι-4. Και τώρα έχοντας πάντα στο νου του Πουκάρ το μεγάλο σερβίς, πάει λίγο πιο καθυστερημένα στο forehand. Δύσκολο φίλμα, πολύ. Κατάφερε ο Κωνσταντινόπουλος να κρατήσει πολύ χαμηλά την μπάλα στο top spin του και ωστόσο με ένα εντυπωσιακό χτύπημα κατάφερε ο Πουκάρ να πάρει τον πόντο. Σε παρόμοια τακτική προσπάθησε να εφαρμόσει ο Πουκάρ με ένα σερβίς λίγο έξω για να επιτεθεί σχετικά παθητικά ο Κωνσταντινόπουλος και να αντεπιτεθεί ο ίδιος. Έξω το spin, μεγαλώνει τη διαφορά. 9-4. Ωραίο backhand, άλλη μια φορά. Φίλε, και μέσα δεν μπορεί να φτάσει την μπάλα όσο ψηλός κι αν είναι εκεί ο Πουκάρ. 15. Εδώ δεν πρόσεξε. Τον ευνηδίασε με αυτή την γρήγορη κομμένη ο Κωνσταντινόπουλος. 6-10. Φανταστικό χτύπημα στην ευθεία. Δεύτερη-τρίτη φορά που χρησιμοποιεί αυτή την αλληλουχία του backhand flip με backhand τελικό από το backhand. Γενικά είναι ένας παίκτης με εκπληκτικό backhand από τα καλύτερα στον κόσμο και ξέρει να το χρησιμοποιεί άριστα. Πολύ δύσκολο να τον αντιμετωπίσεις και τα τελευταία χρόνια αυτό που τον έχει ανεβάσει επίπεδο είναι ότι έχει ανεβάσει και το forehand του πάρα πολύ. Ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα για τον Κωνσταντινόπουλο. Είχε την ευκαιρία του στο πρώτο σετ. Άμα με ένα τόσο καλό αθλητή δεν καταφέρεις να προηγηθείς, τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολα. Καλή ο Ζαφύρης Πορφύρης και τον Κωνσταντινόπουλο στο τραπέζι γιατί έχει συμπληρωθεί το 1 λεπτό. Και 19-16 τα πρώτα σετ για τον Πουκάρ. Με ένα ακόμα εκρηκτικό backhand αρχίζει το τρίτο σετ ο Κροάτης. Ένα από τα ελάχιστα εύκολα λάθη του Κροάτη. Εκπληκτικό γύρισμα από τον Κωνσταντινόπουλο και μάλιστα με side spin που λέμε το spin του. Εκεί δεν πιάνεται, έτσι. Αν ξεκινήσει είναι σαν τις μηχανές, δεν σταματάει ποτέ ο Πουκάρ, το ένα χτύπημα πιο δυνατό από το άλλο. Την περίμενε λίγο πιο έξω ο Κωνσταντινόπουλος μήπως ξεκινήσει έστω με μαλακό σπιν. Είδατε τελευταία στιγμή άλλαξε κίνηση
και θέλησε να περάσει την μπάλα γλυκά, δεν του βγήκε. Ζητάει time out από μόνος του ο Κωνσταντινόπουλος. Ωστόσο, Γιάννη, είδαμε ότι δεν έκανε και τόσο άσχημη η παλιά, απλά ο Πουκάρ είχε τόσο αστραπιαία μετακίνηση και τόσο εκρηκτικό ήταν το χτύπημά του, που πήρε το πόντο κατευθείαν. Πουκάρ που δείχνει πολύ έτοιμος, δείχνει να πατάει πολύ καλά, φορμαρισμένος, σωματικά φαίνεται πάρα πολύ δυνατός. Βλέπετε εδώ σε επανάληψη πόντους του μάτς. Επιστροφή στην δράση, έξω από το spin, 3-3. Και εδώ με μαλακό spin, χρησιμοποιώντας και το φάλτσο από το σερβίς, ο Κωνσταντινόπουλος περνάει μπροστά. Εδώ τι έγινε, Κώστα? Μια ακόμα μέσα έξω μπαλιά του Πούκαρ. Δεν την υπολόγισε καλά ο Κωνσταντινόπουλος, δεν πήρε καλή θέση. Ξανά προβάδισμα για τον αθλητή του Παναθηναϊκού. Μια έξυπνη πρώτη μπαλιά με πλάγιο φάλτσο. Και επίσης μια πολύ καλή πρώτη μπαλιά, βαθιά κομμένη στο backhand του Πούκαρ. Δίνει τον έκτο πόντο στο Κωνσταντινόπουλο. Στα πλάγια το backhand spin. Περνάει η μπάλα. Έξι. Έχει βρει μια μπαλιά ο Κωνσταντινόπουλος που φαίνεται να ενοχλεί αυτή τη στιγμή τον Πουκάρ, αυτή η πολύ πιεστική, βαθιά κομμένη μπαλιά. Και προβάδισμα 2 πόντων τώρα. Το ράλι το παίρνει ο Πουκάρ και μειώνει. Να με βγήκε λίγο έξω αυτό το backhand του Κωνσταντινόπουλου. Τρομερός πόντος, αποθέωση του αθλήματος. Εκπληκτική Με αντίδραση. θαυμαστό τρόπο να αποκρούει τις επιθέσεις του Πουκάρ ο Κωνσταντινόπουλος. 9-7. Πολύ σκληρό, Πολύ σκληρό σε ένα σημείο πολύ κρίσιμο και που ο Κωνσταντινόπουλος φαίνεται να βρίσκει πολύ καλό ρυθμό σε μια πολύ καλή πρώτη παλιά. Ισοφάριση
Μεγάλη σταθερότητα του Πουκάρ στα forehand spin. Και τώρα έχουμε το match ball. Και από το που φάνηκε ο Κωνσταντινόπουλος να παίρνει το πλεονέκτημα, η τελευταία επιστροφή του Πουκάρ ήταν σε σημείο που τον δυσκόλεψε πάρα πολύ. Έξω, παράταση. Πολύ σωστή διαχείριση εδώ της κοντινής μπαλιάς που έκανε ο Πουκάρ με μια βαθιά κομμένη. Με το σερβίς ξανά ευκαιρία για το τέλος του μάτς στον Πουκάρ. Νομίζω λάθος επιλογή από τον Κωνσταντίνο, καθώς είναι ένα χτύπημα που και ρίσκο έχει, αλλά και ξέρει πολύ καλά ο Πουκάρ να το αντιμετωπίζει. Αυτό το σπιν μπορεί να μην είχε δύναμη, αλλά είχε τεχνική ενοχλητικό. Και πολύ σωστή τοποθέτηση, Γιάννη, βαθιά και στο κέντρο του τραπεζιού. Πάμε στους 13 πόντους. Και πάλι θα βρει τον τρόπο να αρχίσει η επίθεση Πουκάρ και θα βρεθεί στο τρίτο match ball. Και νέα ισοφάριση. Πάλι εδώ φάνηκε να έχει τον πρώτο λόγο ο Πουκάρ στο ράλι αυτό. Ίσως η σημαντικότητα του σκορ αυτή τη στιγμή, λίγο παραπάνω πίεση, έπαιξε το ρόλο της. Και πάλι το αβαντάζ ο Πουκάρ. Εκπληκτική αντίδραση στο πολύ πιεστικό μπλοκ του Κωνσταντινόπουλου. Βοηθάει και το μέγεθος του σε αυτό, Γιάννη. Time out, Ένα- είδες αυτό ακριβώς την ώρα που ετοιμαζόταν ο Κωνσταντινόπουλος να σερβίρει, το ζήτησε ο Πουκάρ. Αλλά έκανε... Το όχι στο τέλος του πόντου, δηλαδή, αυτό θέλω να πω. Έχει ήδη χάσει, αν δεν κάνω λάθος, 3 match ball. Θέλει να το τελειώσει εδώ το παιχνίδι, να μην μπει σε περιπέτειες. Να δούμε τι επιλογή θα έχει στο σερβίς του, θα αλλάξει κάτι. Επιστροφή στο τραπέζι 12-13. Σερβίρει ο Κωνσταντινόπουλος. Οι τελευταίες επιστροφές ήταν κοντά του Πουκάρ, να δούμε τι επιλογή θα έχει τώρα. Ήταν πίσω. Και πήρε επίθεση. Μάλλον ο Κωνσταντινόπουλος χρησιμοποίησε καλύτερα το time out, να σκεφτεί και αυτός έκανε μια αλλαγή που δεν την περίμενε αυτή τη στιγμή ο Πουκάρ. Και πάλι είναι ο Πουκάρ αυτός που παίρνει το αβαντάζ. Νέο match point. 13-14. Έξω η μπάλα, αυτό είναι το φινάλε.
που μας έδωσε μία γεύση για το τι θα ακολουθήσει. Ο Τόμισλαβ Πουκάρ νίκαμε 3-0 σετ τον Κωνσταντίνο Κωνσταντινόπουλο, πιο δύσκολα βεβαίως από όσο μπορεί να πιστέψει κανείς βλέποντας απλά το σκορ. Δίνει το προβάδισμα στον Ολυμπιακό στο τελικό με τον Παναθηναϊκό με 1-0. Ήταν το φαβορί, το επιβεβαίωσε. Το 3-0 είναι, συμφωνώ, λίγο πλασματικό, ωστόσο είχε το πάνω χέρι καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα ο Πουκάρ. Και το προβάδισμα στον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός που είναι το φαβορί, κακά τα ψέματα, έχει τους δύο καλύτερους παίκτες. Μπορώ να την πάρω την κάρτα. Που αγωνίζονται αυτή τη στιγμή και το επιβεβαιώνει στον πρώτο κατά σειρά αγώνα. Ο επόμενος αγώνας θα είναι ο Σγουρόπουλος ενάντια στον Λεμπεσόν, ενώ ακολουθεί ο Φτσάροφ απέναντι στον Γκιόνι. Μόνο που το λέμε, Γιάννη, ακούγεται περίεργο, έτσι, ότι θα το δούμε αυτό σε λίγη ώρα εδώ μπροστά στα μάτια μας. Και δεν ξεχνάμε ότι στη μεταγραφική περίοδο, όταν ακούσαμε ονόματα που έρχονταν να παίξουν Ελλάδα, κάποιοι δεν το πίστευαν. Δυσκολεύονταν να συνειδητοποιήσουν ότι έρχονται παίκτες σαν τον Λεμπεσόν και τον Οφτσάροφ. Ο Γκιόνις, θυμίζουμε, όταν και πέρσι στον Παναθηναϊκό απλώς δεν είχε την ευκαιρία να αγωνιστεί. Δεν ήταν κάτι που επιτρεπόταν από την Πολωνική Ομοσπονδία, ήταν και πέρσι αθλητής της Μπογκόρια. Φέτος του δόθηκε αυτή η δυνατότητα, όπως και σε άλλους ξένους που αγωνίζονται στην ίδια χώρα. Αγωνίστηκε τέλη Ιανουαρίου στη Βέρεια και τώρα κάνει τις επόμενες συμμετοχές του με την φανέλα του Παναθηναϊκού. Καρέκλες έχουν μπει σε όλα τα σημεία πίσω από τα παραβάν και πίσω από τους πάγκους και στα πλάγια από την άλλη πλευρά. Βλέπουμε και άλλα γνωστά πρόσωπα στην αίθουσα. Έχει έρθει ο πρόεδρος του Ολυμπιακού, του Εραστέχνη, ο Μιχάλης Κουντούρης. Βλέπουμε παλιούς πρωταθλητές και παλιές πρωταθλήτριες όπως την Ιάννα Δουμένη. Βλέπουμε τις αδελφές Λουκά, τη Σταματίνα και την Μαρία Λουκά. Βλέπουμε τον Αλέκο Δέση. Η οικογένεια Γκιόνι είναι όλοι εδώ να στηρίξει τον Παναγιώτη. Στο τελευταίο του αγώνα πριν το Παρίσι, έτσι. Να πούμε ότι Όντως, 3 ναι, από τους 6 αθλητές που αγωνίζονται σήμερα έχουν κερδίσει την πρόκρισή τους για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ο Τόμισλαβ Πουκάρ, ο Δημήτριο Φτσάροφ είναι οι άλλοι δύο. Ο Κροάτης και ο Γερμανός του Ολυμπιακού. Με πολλές πιθανότητες διεκδίκησε την παρουσία του και ο Εμμανουέλ Λεμπεσόν, που είναι Ολύμπιαν, έτσι κι αλλιώς. Τελικά δεν θα είναι στην γαλλική ομάδα. Στην προθέρμανση ο Γιάννης Γουρόπουλος και ο Εμμανουέλ Λεμπεσόν είχαν συναντηθεί στο μάτς του πρώτου γύρου, τότε που ήταν παρόντες και οι ξένοι, γιατί στο μάτς του δεύτερου γύρου στη Βέρεια ήταν ελληνικές καθαρά οι συνθέσεις. Ο Λεμπεσόν είχε επικρατήσει. Τώρα όμως, Γιάννη, έχει τεράστια πίεση, θεωρώ, ο Εμμανουέλ Λεμπεσόν. Είναι η ομάδα του 1-0 πίσω. Είναι ένα παιχνίδι που, αν θέλουν να διεκδικήσουν το πρωτάθλημα, πρέπει να το πάρει.
απέναντι σε έναν τεράστιο αθλητή όπως ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος, ο οποίος παίζει και στην έδρα του, σίγουρα είναι ένας χώρος που προπονείται καθημερινά. Και ο Ντανιέλ Τσιόκα στην αίθουσα, σπουδαίος αθλητής, μεγάλη δόξα του ελληνικού πικ-πονγκ στο κοντινό παρελθόν. Αρχίζουμε με σερβίς του Λεμπεσόν. Ένα 0. Το λεγόμενο sorry, η μπάλα είδατε εξωστρακιστική στα πλάγια για το 1-1. Προβάδισμα Σγουρόπουλου. Πολύ καλό ποιοτικό, με πολύ φάλσο το πρώτο spin, δεν μπορούσε να το ελέγξει ο Λεμπεσόν. Και με γερό backhand. Εδώ αντίθετα ένα πολύ δυνατό backhand, σήμα κατά τεθέν του Γιάννη, σε μια πολύ καλή κομμένη του Λεμπεσόν. Είναι ένα στοίχημα για τον Γιάννη που θα διαχειριστεί τα σερβίς του Λεμπεσόν. Συνήθως έχει πολύ μεγάλο ποσοστό κερδισμένων πόντων στο σερβίς του. Και πολύ συχνά χρησιμοποιεί αυτή την τακτική που μόλις είδαμε, δηλαδή ένα σερβίς να βγαίνει λίγο έξω, με σκοπό να αντεπιτεθεί στην τρίτη παγιά. Πρέπει να ήταν sorry αυτό, όχι απλώς να πήγε στην άσπρη γραμμή η μπάλα. Ναι, Γι' αυτό είδατε και ζήτησε συγγνώμη ο Γαλλός. 4-4. Εδώ νομίζω ο Γιάννης πήρε τον πόντο με την προηγούμενη παλιά και όχι με την τελευταία, με αυτό το πολύ τεχνικό και έξυπνο πλασεδάκι θα λέγαμε, που ήταν κοντά στο φιλέ αλλά χωρίς φάλτσο. Επικράτει στο ράλι ο Σγουρόπουλος. Περνάει τώρα την επίθεση στην τρίτη μπάλα ο Λεμπεσόν. Το ισχνό προβάδισμα ξανά ο Σγουρόπουλος. Που φαίνεται να διαχειρίζεται πολύ καλά το παιχνίδι. Και εδώ επίσης καταφέρνει και επιστρέφει επίσης την μπάλα κοντά, όπως και η πρώτη μπαλιά του Λεμπεσόν. Στο τελευταίο ευρωπαϊκό ομαδικού, νομίζω Κώστα, ήταν μια πολύ καλή νίκη του Σγουρόπουλου απέναντι στο Ζεράλδο. Έχει ομοιότητες το παιχνίδι του Ζεράλδο με του Λεμπεσόν, θεωρείς? Εκτός του ότι είναι και δύο αριστεροί, δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη ομοιότητα, τελείως διαφορετικό στυλ παιχνιδιού. Αλλά ο Γιάννης βλέπω ότι ανταποκρίνεται εξίσου καλά και σε αυτό το παιχνίδι. Φαίνεται πολύ διαβασμένος, περιμένει τον Λεμπεσόν και τις αλλαγές που κάνει. Εντυπωσιακό χτύπημα, έτσι κι αλλιώς.
Άσχετα αν στάθηκε λίγο τυχερός εκεί που βρήκε η μπάλα ο Σγουρόπουλος, γι' αυτό τον είδατε να σηκώνει το χέρι προς τον αντίπαλο. Ήταν τυχερός όντως, ωστόσο είναι σημαντικό ότι κατάφερε να ελέγξει τις πρώτες δύο παλιές. Υπήρχε στην πρώτη στην παλιά. Κυρίως. 9-6. Chop block από το Λεμπεσόν. Φοβερή ενέργεια, πολύ τεχνικό χτύπημα. Και τον ξαναβάζει γερά στη διεκδίκηση του σετ, καθώς τώρα έχει δύο σετ δικά του. Εδώ πέρα λέει ο Σγουρόπουλος ότι βρήκε μπάλα στο μπλουζάκι. Ο Λεμπεσόν το δέχεται, δεν το δέχτηκε αρχικά και το δέχεται αμέσως μετά και παίρνει το χειροκρότημα. Σπουδαία κίνηση fair play. Και φέρνει τον Γιάννη να έχει 3 τώρα set ball. Κατακτάται το πρώτο σετ ο αθλητής του Ολυμπιακού με 17. Πολύ καλή διαχείριση του παιχνιδιού από τον Γιάννη Σγουρόπουλο, όσο ελέγχει τόσο καλά την τρίτη μπαλιά, την επίθεση του Λεμπεσόν. Θεωρώ ότι έχει μάλλον τον πρώτο λόγο στο παιχνίδι. Αυτό είναι που του έδωσε την ευκαιρία να αντεπιτεθεί στη συνέχεια του πόντου. Ακόμα βλέπουμε κόσμος και έρχεται. Γιάννη, εδώ έχει δημιουργηθεί το διαχώρητο στην αίθουσα του Σταδίου Ειρήνης και Φιλίας. Σου θυμίζει αγώνα της εθνικής ομάδας? Ναι, όντως. Δύο παιχνίδια θυμόμαστε στο κοντινό παρελθόν που αγωνιζόσουν και εσύ, που είχαν πάρα πολύ μεγάλη προσέλευση. Το ένα ήταν με την Αγγλία, το 3-0 η ρεβάνς για την περίοδο 16-17, αλλά και ένα τρομερό παιχνίδι με την Κροατία στο Ευρωπαϊκό Λίγκ, τότε που έπαιζε ο Ταν Ρουιβού και ο Γκάτσινα. Όντως, Γιάννη, εγώ θυμάμαι πάρα πολύ έντονα στη μνήμη μου το μάτς με την Αγγλία που είχαμε κερδίσει 3-0 εδώ. 0-1. Ο Λεμπεσόν παίρνει και τους 2 πόντους στα σερβίς του Σγουρόπουλου. Φίλε και μέσα, 3-0. Σημαντικό πλεονέκτημα. Θα είναι σημαντικό για το Λεμπεσόν να πάρει ένα σχετικά άνετο σετ, να μην πιεστεί κι άλλο ψυχολογικά. Εδώ έπεσε ο Γιάννης στην παγίδα του Λεμπεσόν, θα λέγαμε. Το κατάλαβε και ο ίδιος στο τέλος του πόντου, κουνώντας το κεφάλι. Έκανε αυτό ακριβώς που περίμενε ο Γάλλος αθλητής. Εδώ όμως με ένα καλό άνοιγμα μειώνει σε 4-1. Με το σερβίς 4-2 ο Σγουρόπουλος, πρωταθλητής Ευρώπης 2 φορές στο απλό εφήβων και άλλες 2 στο απλό νέων ανδρών.
χρυσές σελίδες όχι μόνο για την ελληνική επιτραπέζη να τους φέρει, για τον ελληνικό αθλητισμό, γιατί κανένας άλλος νεαρός αθλητής δεν το έχει καταφέρει σε αυτές τις ηλικίες, σε κανένα άθλημα. Έξω τώρα το backhand, 5-2 ο Εμμανουέλ Λεμπεσόν, πρωταθλητής Ευρώπης στο απλό ανδρών το 2016 και στο διπλό μεικτό το 2022. Εδώ πολύ έξυπνο το χτύπημα του Γουρόπουλου, κατάλαβε αυτό που λέγαμε πριν, δεν ξαναέπεσε στην παγίδα του Λεμπεσόν και με ένα παράλληλο top spin τον έβγαλε εκτός θέσης. 4-5. Η πίεση επανέρχεται στη μεριά του Λεμπεσόν. Και ισοφάριση. Ισοφάριση με ένα πολύ τεχνικό backhand spin. Time out από την πλευρά του Παναθηναϊκού, γιατί έσβησε το πλεονέκτημα των 3 πόντων. Έπαιξε πολύ έξυπνα τους τελευταίους πόντους ο Γιάννης Γουρόπουλος. Χρειάζεται λίγο παραπάνω ψυχραιμία τώρα από το Λεμπεσόν να ξανασχεδιάσει, να λέγαμε, το παιχνίδι του για τους επόμενους πόντους. Καθώς θα είναι πολύ δύσκολο να γυρίσει και ακόμα και αυτός από το 2-0 πίσω. Τελείωσε ο χρόνος για το time out. Πολύ κρίσιμη η επόμενη πόντη. Με το Λεμπεσόν να σερβίρει. Ίσως λίγο βιαστική επιλογή εδώ από το Σγουρόπουλο. Είχε την αυτοπεποίθηση να δοκιμάσει ένα πολύ επιθετικό άνοιγμα. Δεν του βγήκε. Επέστρεψε δυναμικά ο Λεμπεσόν μετά το time out. Ποιοτική backhand επίθεση τώρα στην τρίτη μπάλα. Με δύναμη και φάλτσο. Και σε πρώτο χρόνο, αυτό είναι που κάνει τα χτυπήματα του Λεμπεσόν τόσο δύσκολα. Παίζει σχεδόν πάντα σε πρώτο χρόνο. Σπανίως θα τον δεις να φύγει μακριά από το τραπέζι. Ο Γκατιέν έπαιζε, λες να έχουν πάρει στοιχεία από έναν θρυλικό Γάλλο που έχει φτάσει σε παγκόσμιο τίτλο, έχει φτάσει σε ασημένιο Ολυμπιακό μετάλλιο. Ο Ζαφίλιπ Γκατιέν που ήταν και αυτός αριστερόχειρας και έπαιζε σύγχρονο πινκ-πονγκ. Με μικρή βοήθεια της τύχης θα πάρει και αυτό το πόντο ο Γουρόπουλος με ένα πολύ γρήγορο backhand, διαγώνιο και 7 όλα. Νετ, επανάληψη στο σερβίς. Πολύ δυνατή επίθεση του Λεμπεσόν. Δεν μπορεί να την επιστρέψει ο Σγουρόπουλος. Και 8-7. Εδώ όμως πάλι με μια έξυπνη παράλληλη επίθεση ο Σγουρόπουλος καταφέρει να πάρει τον πόντο. Και στο 8 όλα να σερβίρει εκείνος. Πάλι με το chop block. Με τα φάλτσα, αλλά ήταν έτοιμο.
Λεμπεσόν. Τι έλεγες, Κώστα? Πάλι με ένα περίεργο μπλοκ φέρνει το Γιάννη ξανά κοντά στο τραπέζι. Και εδώ με τη βοήθεια της τύχης, με ένα καλό άνοιγμα βέβαια, αλλά Βρήκε στο φιλέ. βρήκε στο φιλέ και άλλαξε πορεία η μπάλα. Πολύ δύσκολο για τον Σγουρόπουλο να αντιδράσει. Set point. Ειδικά επειδή είχε ετοιμαστεί να κάνει ένα ισχυρό backhand spin, όπως φάνηκε. Πολύ καλή ενέργεια και κλείσιμο του σετ. Με 18 επικρατεί ο Λεμπεσόν και ισοφαρίζει σε 1-1. Πολύ καλή διαχείριση από το Λεμπεσόν αυτή τη φορά. Νομίζω ότι άλλαξε λίγο τον τρόπο που επιτίθεται. Όταν είδε ότι δεν έχει τόσο καλή ευκαιρία, περίμενε να επιτεθεί πιο δυνατά στην τέταρτη παλιά και όχι στην τρίτη, βλέποντας την ικανότητα του Σγουρόπουλου να επιστρέφει την επίθεσή του. Αυτό έκανε και σε αυτό το πόντο, έκανε στην τρίτη παλιά δυνατή επίθεση και στην πέμπτη ακόμα πιο δυνατή. Ένα παιχνίδι που έχει άλλου είδους ομορφιά, πιο πολύ τακτική, τεχνική. Δεν έχει τόσα πολλά ράλι όπως είδαμε στο προηγούμενο παιχνίδι. Ξέρω Γιάννη, για μας που έχουμε παίξει ping pong είναι εξίσου όμορφο και αυτό το θέαμα. Καλή και τον Λεμπεσόν ο Ζαφύρης Πορφύρης για την συνέχεια του μάτς. Καταλάβατε ότι ήταν ήχος από κινητά τηλεφώνα και γι' αυτό σταμάτησαν οι αθλητές. Βλέπουμε το Λεμπεσόν τώρα να είναι πολύ πιο έτοιμος στις επιστροφές του Σγουρόπουλου μετά το πρώτο σετ που φάνηκε να ευνηδιάζεται. Ο Λεμπεσόν βασικός πρωταγωνιστής στην ιστορική επιτυχία του Παναθηναϊκού να κατακτήσει το Europe Trophy, το αντρικό τμήμα. Για πρώτη φορά πήρε ένα ευρωπαϊκό τρόπαιο στις αρχές του μήνα στο Νόβι της Σερβίας. Μια πολύ δυνατή πορεία, χωρίς αμφισβήτηση θα λέει κάποιος, με τον Λεμπεσόν, τον Κωνσταντινόπουλο, τον Κώστα και τον Αγγελάκη. Ήταν τότε στο Grand Final το τελικό στάδιο. Στο πρώτο στάδιο είχε συμμετοχή και ο Νίκος Αντωνιάδης. Βρίσκει τη λύση. Ελέγχει πολύ καλά την επίθεση του Λεμπεσόν ο Σγουρόπουλος. Λέγαμε για το Europe Trophy. Θυμίζουμε ότι ο Σγουρόπουλος πανηγύρισε πέρσι την κατάκτηση του Europe Cup με την γαλλική Ενεμπόν. Πέμπτος ευρωπαϊκός τίτλος στην καριέρα του. Το Europe Cup, το δεύτερο τιτάξη ευρωπαϊκό κύπελο. Αγωνιζόμενος στη Γαλλία, ο Σγουρόπουλος δεν μπορούσε να παίξει και στον Ολυμπιακό ταυτόχρονα.
και φυσικά δεν μπορούσε να έχει παρουσία και με δεύτερη ομάδα σε ευρωπαϊκό κύπελο. Δεν ήταν λοιπόν στην κατάκτηση του Europe Trophy εδώ στο ΣΕΦ από τον Ολυμπιακό. Ήταν έτοιμος να γυρίσει την μπάλα ο Σγουρόπουλος, σαν να ευνηδιάστηκε ο Λεμπεσόν και έστειλε την μπάλα out. 3-5. Διαφορετικό το τελευταίο spin, διαφορετικό από το προηγούμενο, με φάλτσο από τον Λεμπεσόν. Το προηγούμενο είχε δύναμη κυρίως και ο Σγουρόπουλος το έλεγξε. Το τελευταίο ήταν πιο δύσκολο. Είναι sorry. Το βλέπει ο Ζαφύρης Πορφύρης, το δείχνει αμέσως και ο Σγουρόπουλος. 5-5. Έτοιμος σε πρώτο χρόνο να επιτεθεί. Sorry από τον Σγουρόπουλο. Ήλε και μέσα. Θα παίξει και τύχη το ρόλο της, Γιάννη. Ακόμα και ένα πόντο σε ένα πολύ σημαντικό σημείο του παιχνιδιού μπορεί να είναι καθοριστικός. Πολύ ωραίο backhand άνοιγμα από τον Σγουρόπουλο. Παίρνει μεγάλο προβάδισμα για την κατάσταση του τρίτου σετ. Δεν περνάει το spin. Ένα ξέσπασμα του Σγουρόπουλου με σερί, τον έχει φέρει στο συν 4 και τώρα στο set ball. Λοιπόν, ο Σγουρόπουλος κατακτά το τρίτο σετ και ξαναβρίσκεται μπροστά με 2-1 σετ. Σε ένα σετ που κατάφερε πολύ καλά να ελέγξει τα σερβίς του Λεμπεσόν, το μεγάλο το όπλο. Και είναι σημαντικό το προβάδισμα πλέον. Ένα μάτσο που αν το κερδίσει ο Σγουρόπουλος κάνει μεγάλο φαβορί για την κατάκτηση του τίτλου τον Ολυμπιακό. Χωρίς βέβαια να τελειώνει κάτι, όλοι οι παίκτες και από τις δύο ομάδες είναι ικανοί για το καλύτερο. Δεξιά ο Δημήτρη Οφτσάροφ κάνει σερβίς στο ημίφος. Δεν το βλέπετε εσείς. Ναι, εντυπωσιακό. Ο επαγγελματισμός αυτού του αθλητή είναι παράδειγμα προς μίμηση για όλους. Ένας αθλητής που έχει κερδίσει ολυμπιακά μετάλλια προετοιμάζεται με αυτόν τον τρόπο για να παίξει τώρα στο ελληνικό πρωτάθλημα. Για να είναι
καλύτερος ο φωτισμός για τους αγωνιζόμενους. Δεν έχουν ανάψει και τα φώτα. Είναι μια πλευρά της αίθουσας, αλλά στέκεται ο Ψάροφ και σερβίρει την προετοιμασία του για το επόμενο μάτς, για το οποίο θα θέλαμε. Κώστα, να μας κάνεις μια ειδική αναφορά, έτσι, όταν συγκρούονται και σε ελληνικό πρωτάθλημα ο Ψάροφ με τον Γκιόνι. Θυμίζει πολλά αυτό το ζευγάρι και θα μας πεις περισσότερα. Θα τα πούμε σε λίγο. 1-0 ο Σγουρόπουλος, ξεκίνημα στο τέταρτο σετ. Ένα ακόμη λάθος από το Λεμπεσόν που αυτή τη στιγμή φαίνεται να έχει βγει λίγο από το ρυθμό του. Εδώ θα μειώσει σε 2-1 με ένα διαγώνιο backhand. Ίσως πρέπει να πάρει απόφαση να μείνει περισσότερο με το backhand, γιατί όσο κυνηγάει το forehand, οι επιστροφές του Σγουρόπουλου τον δυσκολεύουν. Πάει πολύ πλάγια η μπάλα. Πάλι εδώ λίγο τυχερός, ωστόσο είχε τον έλεγχο του πόντου ο Λεμπεσόν. 2-2. Ένα λάθος από τον Σγουρόπουλο αυτή τη φορά θα φέρει το Λεμπεσόν μπροστά στο σκορ. Βλέπουμε ότι συνέχεια υπάρχουν. Ήταν εξεζητημένο, λες, αυτό που επιχείρησε. Σχετικά θα έλεγα, είναι ένα χτύπημα που μπορεί να το εκτελέσει ο Σγουρόπουλος. Είναι κάποιες αποφάσεις που παίρνει εκείνη τη στιγμή, Γιάννη. Αισθάνθηκε καλά, αισθάνθηκε την αυτοπεποίθηση. Παίζει ρόλο γιατί είναι και μπροστά στο σκορ. Αλλά πολλές φορές κρίνουν και το αποτέλεσμα του αγώνα. Τώρα είναι ο Λεμπεσόν πλέον 4-2 μπροστά και έχει ανακτήσει τον έλεγχο του σετ. Είχε ετοιμαστεί για επίθεση ο Λεμπεσόν, δεν μπορούσε να την κάνει. Η τελευταία στιγμή αλλάζει, παίζει μπάλα βαθιά. Και με ένα σερί 5-0 σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο, Ναι. δείχνει την εμπειρία του. Πολύ καλό το επιθετικό χτύπημα στην αρχή από το Λεμπεσόν. Ακόμα πιο σπουδαίο το χτύπημα του Σγουρόπουλου με τον backhand στην άλλη πλευρά. Πάλι έδωσε λίγο πλάγια και κοντά την υποδοχή ο Λεμπεσόν. Βλέπουμε ότι είχε αλλάξει και το κοντά, το κάνει στο backhand του Σγουρόπουλου, γιατί είχε δεχτεί κάποια ωραία ανοίγματα ή πλασέ. Εδώ επίτηδες, ήθελε βαθιά μπαλιά, πρώτη επίθεση να μην έχει δύναμη και να επιτεθεί αυτό σε πρώτο χρόνο. Σωστά, απόλυτα σχεδιασμένος και αυτός ο πόντος. Και εδώ αποδίδει η τακτική του. Μια καλή μπαγιά του Σγουρόπουλου, ήταν χαμηλή και προς το κέντρο. Δύο χαμένα backhand. Και δύο χαμένοι πόντι στα σερβίς του Λεμπεσόν, σε ένα σημείο που περίμενε να καθαρίσει ίσως το σετ. Θα σερβίσει στον Σγουρόπουλο 5-7. Και πάλι περιμένει το φάλτσο και όχι τη μεγάλη ταχύτητα ο Λεμπεσόν. Για να παίξει εκείνος δυνατά, 5-8. Εδώ λίγο τυχερός ο Σγουρόπουλος, φάνηκε σαν να μην βρήκε πολύ καλά η μπάλα στη ρακέτα του. Γι' αυτό ζητάει και συγγνώμη από τον αντίπαλό του.
Και 8-6 για το Λεμπεσόν. Τα επόμενα δύο σερβίς είναι πάρα πολύ σημαντικά. Τρομερό! Ασύλληπτο backhand από τον Σγουρόπουλο. Ο Σγουρόπουλος, ο οποίος επιστρέφει δύο πολύ δύσκολες μπαλιές του Λεμπεσόν. Με αυτό το ασύλληπτο backhand μειώνει στον πόντο. Είναι αξιοθαύμαστο πώς παίζει τόσο δυνατά και στις χαμηλές μπάλες. Ναι, σωστά, έχει τρομερή ποιότητα και ακόμα και αυτοί οι πιο απλοί πόντοι έχουν την ίδια αξία με ένα ωραίο ράλι, έτσι, αυτό είναι δεδομένο. Εδώ πάλι επιλέγει να παίξει κοντά στο backhand όμως του Σγουρόπουλου, ειδικά από τη στιγμή που επιχείρησε εκείνο το αποτυχημένο backhand flip ο Σγουρόπουλος στην τρίτη μπαλιά, επιμένει σε αυτή την τακτική. Μια τακτική που του φέρνει το δεύτερο δικό του σετ και το παιχνίδι στο 2-2. Ο Λεμπεσόν θα επικρατήσει. Θα φτάσουμε στο πέμπτο και καθοριστικό σετ, στο δεύτερο στη σειρά παιχνίδι. Στο πέμπτο και καθοριστικό σετ θα κριθεί για ο δεύτερος αγώνας. Νομίζω δεν χωράνε πλέον προγνωστικά. Και ο Γιάννης, παρά το νεαρό της ηλικίας του, είναι πάρα πολύ έμπειρος. Έχει αγωνιστεί σε πάρα πολλούς σημαντικούς αγώνες με εξαιρετική επιτυχία. Για τον Λεμπεσόν δεν μπορούμε να πούμε κάτι. Τεράστια εμπειρία του. Διαχειρίστηκε πολύ καλά το προηγούμενο δύσκολο σετ. Ο Λεμπεσόν επέλεξε να το πιάσει με το backhand ο Σγουρόπουλος. Δέχεται εδώ το άνοιγμα και τώρα περνάει μπροστά ο Γάλλος. Πολύ δύσκολο σπροχτό άνοιγμα. Τέτοια στιγμή θέλει πολύ μεγάλη ψυχραιμία να εκτελέσει τέτοιο χτύπημα. Γερό forehand spin για το 2-2. Από μέση απόσταση βγάζει ένα ακόμα μαγικό backhand ο Σγουρόπουλος. Ξεσηκώνει το κοινό, όχι μόνο τους φίλους του Ολυμπιακού.
τους φίλους του αθλήματος πολυάριθμους στο ΣΕΒ που γνωρίζουν βεβαίως και το άθλημα. Το Λεμπεσόν βλέπουμε ότι έχει πάρει 2 εύκολους πόντους και το σκορ είναι στο 3-3. Δύο πόντους απευθείας λάθος επιστροφή από τον Σγουρόπουλο. Αυτή τη στιγμή όταν παίζεται ο πόντος φαίνεται ο Σγουρόπουλος να έχει το πάνω χέρι. Ο Λεμπεσόν παίρνει τους σύντομους πόντους. Ο Σγουρόπουλος στα ράλι. Και πάλι στα ίσα. Βλέπουμε πως μαζεύει το κορμί του ο Λεμπεσόν. Παρότι ο Σγουρόπουλος τον πιέζει εκεί στο σώμα του, μαζεύει το κορμί του για να εκτελεί forehand spin. Είναι sorry, ναι. Πρέπει να βρει και στην άκρη. Sorry ήτανε, αλλά δεν πάβει να ήταν μια εκπληκτική αντίδραση. Φυσικά και γι' αυτό ξεσηκώθηκε και ο κόσμος. Και από τους δύο αθλητές με αστραπία ανταλλαγή 5-6 μπαλιών. Είπαμε και η τύχη παίζει το ρόλο της σε τόσο κλειστά παιχνίδια. Πάλι έβγαλε πολύ δύσκολο χτύπημα στο τέλος. Ξεκίνησε με ένα πολύ επιθετικό backhand ο Σγουρόπουλος και ο Λεμπεσόν αντίδρασε άριστα. 5 όλα, απόλυτη ισορροπία. Τώρα μπροστά ο Λεμπεσόν. Backhand διαγώνιο. Time out ζητάει ο Γιάννης Σγουρόπουλος. Χρησιμοποίησε πάλι την τακτική της επιστροφής κοντά στο backhand το Λεμπεσόν. Του έχει βγει αρκετές φορές. Και παίρνει αυτός τώρα το προβάδισμα. Στο πιο κρίσιμο σημείο του παιχνιδιού. Ησυχία επικρατεί στην αίθουσα, όλοι αντιλαμβάνονται την κρισιμότητα της στιγμής αυτής. Άλλο ένα σερβίς ο Σγουρόπουλος. 5-6. Και όλα 6. Πώς θα έχουμε απόλυτη ισορροπία. Τι μετράει σε αυτές τις στιγμές πιο πολύ? Εδώ είναι η λεπτομέρεια, είναι η στιγμή, είναι η τύχη σίγουρα, η εμπειρία. Εξαιρετικό χτύπημα. Μια πολύ καλή κομμένη πρώτη παλιά του Σγουρόπουλου, ένα πολύ δύσκολο με side spin περισσότερο. Backhand flip. Και 7-7. Άλλος ένας παρόμοιος πόντος που κερδισμένος από τον Σγουρόπουλο, παρότι φαίνεται ότι ο Λεμπεσόν έχει τον πρώτο λόγο, ωστόσο με την ικανότητα του να επιστρέφει
και από τις δύο μεριές την μπάλα στο τραπέζι. Ασκεί πίεση μεγάλη στον αντίπαλο Σγουρόπουλος. Έξω το σπιν. Προβάδισμα του Σγουρόπουλου. Κατάφερε να κρατήσει την μπάλα αρκετά χαμηλά με ποιότητα ο Γιάννης. Αποτέλεσμα να γίνει το λάθος από τον Λεμπεσόν που προσπάθησε να πάρει τον πόντο με ένα forehand. Μια καλή μπαγιά, μια καλή σκέψη από τον Σγουρόπουλο. Ωστόσο για λίγο βγήκε έξω η μπάλα και είμαστε πάλι στην απόλυτη ισορροπία. Είναι δεδομένο ότι όλα θα κρυφθούν στις λεπτομέρειες. Σερβίρει ο Λεμπεσόν. 9-8. Άλλος ένας πόντος με το σερβίς του Λεμπεσόν. Αυτό τον έχει κρατήσει στο παιχνίδι. Έτοιμος, κατάφερε να γυρίσει σπιν. Κατάφερε να επιστρέψει 2-3 πολύ δύσκολες μπαγιές. Ο Σγουρόπουλος αποφάσισε να ρισκάρει με ένα πολύ δυνατό backhand που πιθανότατα θα του έδινε τον πόντο, το οποίο κατέληξε όμως λίγο έξω και δίνει τώρα στο Λεμπεσόν 2 σετ, 2 match ball. Είναι το φινάλε. Ο Εμμανουέλ Λεμπεσόν, παίρνοντας 4 σερί πόντους, θα καταφέρει να επικρατήσει του Γιάννη Σγουρόπουλου με 3-2 σετ σε ένα πολύ σπουδαίο, σε ένα πολύ θεαματικό παιχνίδι και να ισοφαρίσει για τον Παναθηναϊκό τελικός των play-off στην Α1 δρόμο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 1-1. Πολύ σημαντικό αυτό το παιχνίδι για την οικονομία του παιχνιδιού. Πλέον και οι δύο ομάδες βρίσκονται στην απόλυτη ισορροπία, στο 1-1. Και ξεκινά, Γιάννη, το παιχνίδι που λέγαμε πριν. Ένα παιχνίδι που θα μπορούσε, όχι θα μπορούσε, έχει πραγματοποιηθεί σε τελικό ευρωπαϊκού πρωταθλήματος. Θα το δούμε εδώ μπροστά στα μάτια μας στην αίθουσα του Σταδίου Ειρήνης και Φιλίας. Μια ιστορία πολύ δυνατών αναμετρήσεων. Δεν είναι μόνο ο τελικός του 2013 στο Σβέσχατ. Είναι μεγάλα παιχνίδια και σε παγκόσμιο κύπελο και σε διασυλλογική διοργάνωση στο Champions League και σε ευρωπαϊκά πρωταθλήματα με τον Οβτσάροφ. Ο Γιώνης που έχει να επιδείξει απέναντί του μία νίκη σε ομαδικό επίπεδο στο Champions League. Έχει χάσει τα υπόλοιπα 4-5 παιχνίδια, αν θυμόμαστε καλά, αλλά πάντοτε τα μεταξύ τους παιχνίδια είναι συναρπαστικά. Και πάρα πολύ θεαματικά θα πω εγώ. Ούτως ή άλλως ο Παναγιώτης είναι ένας από τους πιο θεαματικούς παίκτες. Είναι το στυλ, το αμυντικό στυλ, οι πολλές επιστροφές μπαλιών, η φοβερή του επίθεση. Για τον Οβτσάροφ τα λόγια είναι περιττά. Είναι κορυφαίος αθλητής που έχει αγωνιστεί ποτέ στο ελληνικό πρωτάθλημα. Ένας από τους καλύτερους που έχουν υπάρξει ποτέ στην Ευρώπη. Δημήτρη Οβτσάροφ, γεννημένος στο Κίεβο, μετακίνηση οικογενειακή τα πρώτα χρόνια και μεγάλωσε και ζει στην Γερμανία.
Μεταξύ πολλών διακρίσεων, 6 Ολυμπιακά μετάλλια στην κατοχή του, ο Ευρωπαίος με τα περισσότερα στην κορυφαία εκδήλωση του αθλητισμού. 2 φορές πρωταθλητής Ευρώπης στο απλό ανδρών, περισσότερες στο ομαδικό με την Γερμανία που επί σειρά ετών ήταν κυρίαρχη, νικητής σε παγκόσμιο κύπελο και πρώην νούμερο 1 του κόσμου. Τι άλλο να πει κανείς για αυτό τον τεράστιο αθλητή. Είναι ένα αθλητή, Γιάννη, που τον έχω δει αρκετές φορές να δυσκολεύεται ακόμα και με αντίπαλους χαμηλότερης δυναμικότητας, αλλά σπανίως να χάνει. Τον είδαμε και στον πρώτο αγώνα του πρωταθλήματος, 2 μάτς εκπληκτικά με τον Κωνσταντίνο Αγγελάκη και τον Κωνσταντίνο Κωνσταντινόπουλο να κάνουν τα μάτς της ζωής τους, θα έλεγα, και να έχουν πολύ καλή πιθανότητα να κερδίσουν και στο τέλος να φεύγουν ηττημένοι από τον αγωνιστικό χώρο. Είναι αυτή η στόφα, είναι η ποιότητα, είναι η ψυχολογία του μεγάλου αθλητή και μάλλον αυτή που διαφοροποιεί τους καλούς αθλητές από τους τεράστιους αθλητές. Ο Овτσάροφ που είχε κινδυνεύσει άμεσα στον πρώτο γύρο στο ντέρμπι, εκεί αγωνίστηκε, δεν ήταν παρόν στην Πέρια στο δεύτερο γύρο, είχε κινδυνεύσει και από τον Κωνσταντινόπουλο και από τον Αγγελάκη και βρήκε τις λύσεις στα 5 σετ. Μετά είχε την ήττα στο διπλό, όπου αγωνίστηκε με συμπαίχτη στο Ματούρο. Και βεβαίως έχουμε να πούμε πολλά και για τον Παναγιώτη Γκιόνι. Πρώτα απ' όλα ότι θα κάνει ένα μεγάλο εθνικό ρεκόρ ισοφαρίζοντας την επίδοση 3 άλλων πολύ μεγάλων ονομάτων με 6 Ολυμπιακές συμμετοχές, του Μπουντούρη, της Κασούμη, της Ευαγγελίας Ψάρα, με το να πάει στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισιού μετά την σπουδαία πορεία του και την μεγαλειώδη πρόκριση μέσα από το προολυμπιακό της Ευρώπης. Ο Παναγιώτης Γκιόνις, που από νεαρή ηλικία είχε δείξει μεγάλη του κλάση, πρωταθλητής Ευρώπης, θυμίζουμε, στο διπλό μεικτό εφήβων νεανίδων, τρίτος στην Ευρώπη στο απλό ανδρών, την ίδια χρονιά που είχε και το ασημένιο η εθνική μας ομάδα, το 2013. Στο Βέσσατ αρχίζει το μάτς. Ο Овτσάροφ με το χαρακτηριστικό ήχο που βγάζει από το στόμα και όπου κάτω το ίδιο, αυτό είναι απόρρια της τεχνικής της αναπνοής που πρέπει να έχει ένας αθλητής όταν αγωνίζεται, να εκπνέει δηλαδή τον αέρα την ώρα που εκτελεί το χτύπημα. Επίσης χαρακτηριστικό το σερβίς αυτό του Овτσάροφ με το ρεβέρ, με τη θέση που παίρνει στο τραπέζι. Και τώρα ισοφάριση. Τους πρώτους πόντους διακρίνω μια διάθεση του Овτσάροφ να τρέξει το Παναγιώτη μπροστά και πίσω, εκτελώντας 1-2 ίσως δυνατά spin και μετά ένα stop. Βαθιά μπαλά. Παναγιώτης που σίγουρα με τα χρόνια δεν έχει τις μετακινήσεις που είχε πριν από αρκετά χρόνια, δεν είναι το ίδιο γρήγορος θα λέγαμε, αλλά με την εμπειρία και την πρόβλεψη που έχει στο παιχνίδι είναι εξίσου, μη σου πω και περισσότερο, αποτελεσματικός. Τέσσερα-3 ο Овτσάροφ προηγείται. Ένα ακόμα σερβίς. Και τώρα 5-3. Τον άνοιξε το Παναγιώτη πολύ βαθιά στο forehand.
βλέπω η απόλυτη διαφήμιση της Επιτραπέζης Στρατοσφαίρισης. Μπορεί να φάνηκε εύκολη η παλιά αυτή, δεν είναι καθόλου όμως, ειδικά όταν έχεις έναν αμυντικό απέναντί σου που σου ασκεί την πίεση ότι θα επιστρέψει και την επόμενη παλιά ή θα σου αντεπιτεθεί. Το βλέπεις σαν μια μεγάλη ευκαιρία να πάρεις τον πόντο, ωστόσο είναι πολύ συχνό το φαινόμενο να χάνονται αυτές τις παλιές. Πηγαίνει πάλι στο συν 3 ο Φουτσάροφ. Ο Φουτσάροφ που σίγουρα είναι πολύ έτοιμος, ξέρει πολύ καλά το παιχνίδι του Παναγιώτη. Ένας αθλητής που φημίζεται για τη συγκέντρωσή του, τον επαγγελματισμό του. Αλλαγή μπάλας. Αναμένομενο Γιάννη με τόσο δυνατά χτυπήματα θα έλεγα και πολύ άντεξε η καημένη μπάλα. Αλλαγή, ναι. Είμαστε ακόμα στο πρώτο σετ. Το 4. Είναι πολύ δυνατός ο Φουτσάροφ με συνεχόμενες επιθέσεις. Τώρα επιλέγει το φόρχα του Παναγιώτη. Νομίζω ο Παναγιώτης κάνει διαχείριση λίγο του σετ αυτού. Προσπαθεί να μην πιεστεί τόσο πολύ. Δοκιμάζει ίσως κάποια χτυπήματα. Ο Παναγιώτης που στο ντέρμπι των δύο ομάδων στη Βέρεια στο δεύτερο γύρο είχε δύο πολύ δύσκολα μάτς και κατάφερε να βρει διεξόδους και να επικρατήσει απέναντι στο Σγουρόπουλο και το Ρινιωτή. Εδώ σπρώχνει με το δοντάκι. Μια διαφορετική υποδοχή. Σήμα κατά τεθέν θα λέγαμε του Παναγιώτη αυτή η σπροχτή μπαλιά, από πολύ μικρός δυσκολεύει τους αντιπάλους του με αυτή την μπαλιά. Κάνει στο σετ μπολ ο Τσάροφ. Στα 10. Έξω η μπάλα, 17 ο Τσάροφ, το πρώτο σετ απέναντι στο Κιόνι. Κυριαρχικός θα έλεγα Γιάννη ο Φουτσάροφ στο πρώτο σετ. Μπορεί να μην το πήρε με πολύ μεγάλη διαφορά, φάνηκε όμως πολύ σίγουρος στα χτυπήματά του. Πολύ έτοιμος, δεν ευνηδιάστηκε σε κανένα σημείο του σετ. Να δούμε αν μπορεί να αντιδράσει ο Παναγιώτης σε αυτή την κυριαρχία του Φουτσάροφ.
Овτσάροφ θα ξεκινήσει να σερβίρει στο δεύτερο σετ με το κλασικό στυλ του, με το backhand. Ένας ακόμα πόντος Χάρμα, είδεστε. Ένας φοβερός πόντος, μια φοβερή Δείτε εναλλαγή πάλι. χτυπημάτων. Που έληξε λίγο άδοξα, θα έλεγα, σε μια πιο εύκολη μπαλιά έκανε το λάθος ο Παναγιώτης. Και έσωσε σίγουρα ένα sorry μέσα κατά τη διάρκεια του πόντου. Αστοχή στον backhand ο Овτσάροφ. Овτσάροφ που έχει απίστευτη εμπιστοσύνη και στο backhand του. Θα το δούμε να το εκτελεί ακόμα και σε άμυνα. Ένα Γερμανός. Είναι σημαντικό για το Παναγιώτη να πάει καλά και η επίθεση του, αν θέλει να είναι ανταγωνιστικός. Και τώρα 3-1. Το Овτσάροφ που θα είναι παρόν στους Ολυμπιακούς Αγώνες και στο ομαδικό και στο απλό ανδρών. Παναγιώτης έχει προκριθεί στο απλό. Αλλά σε αυτή την πορεία των 20 ετών η συνεπέστατη στους Ολυμπιακούς Αγώνες έχει αγωνιστεί και στο ομαδικό, στο Πεκίνο του 2008 και στο διπλό ανδρών έχει αγωνιστεί το 2004 στην Αθήνα. Εκεί δεν μπορεί να βρει αντίδραση. Πολύ καλή επίθεση από τον Овτσάροφ. Ο Овτσάροφ μοιάζει ασταμάτητος αυτή τη στιγμή. Έχει φτάσει στο σετ στο 5-1 με συνεχόμενα πολύ δυνατά χτυπήματα. Δεν έχει αφήσει περιθώριο στο Παναγιώτη. Να τώρα μια πρώτη επίθεση από το Παναγιώτη επιτυχημένη. Δεν προλαβαίνει να πάρει θέση ο Διονύς. Εντυπωσιακό, πραγματικά σταμάτητος ο Δημήτρη Овτσάροφ. Σφυροκοπά θα λέγαμε τον Παναγιώτη. Ένα λάθος μετά από αρκετή ώρα σε άμυνα από τον Овτσάροφ. Παίρνει το σκορ στο 7-3. Ο Овτσάροφ τώρα ζητάει να καθαριστεί λίγο το δάπεδο, πιθανότατα από τον ιδρώτα του.
πολύ κομμένη και χαμηλή η τελευταία παλιά του Παναγιώτη που έδωσε τον πόντο. Είδαμε πως προσπάθησε με βαθύ κάθισμα ο Овτσάροφ να σηκώσει αυτή την παλιά. Γυρισμός του Овτσάροφ, γιατί φτάνει στο 8-4 πάλι στο προβάδισμα των 4 πόντων. Το 5. Ο Τσάροφ που είναι σε πολύ καλή κατάσταση, το απέδειξε άλλωστε και με την πρόσφατη νίκη του στο Open της Νιγηρίας. Και συνάντησε στο τελικό το συμπατριώτη του, τον Βόλτερ. Sorry. Όπως είναι εκτός, μπορείτε να δείτε και το replay. Φαίνεται να ήταν μέσα η μπάλα. Άλλο ένα fair play εδώ βλέπουμε. Υπάρχει διαφωνία. Οι διαιτητές είχαν δώσει 8-6. Άλλο ένα Και αυτό fair θα play. μείνει. Από το replay εμείς καταλάβαμε ότι ήταν sorry. Είναι 9-5. Κώστα, δεν ξέρω αν έδωσαν επανάληψη. Η επανάληψη είναι λάθος πάντως. Κατάλαβα τι έγινε, η αλήθεια είναι ότι από εδώ που είμαστε δεν βλέπουμε. 8-5 έμεινε το σκορ και μετά πήγε 9-5. Ο Овτσάροφ μάλλον ήθελε να τελειώσει εντυπωσιακά το σετ. Σε άλλες περιπτώσεις θα έπαιζε μάλλον πιο συντηρητικά αυτή την παλιά για να βρει μια πιο καλή παλιά να πάρει τον πόντο. Ωστόσο νομίζω το σκορ του δίνει αυτό το δικαίωμα. Και πάλι παίζοντας δυνατά θα κλείσει το δεύτερο σετ. Ο Овτσάροφ με 11-6. Μοιάζει ασταμάτητος ο Δημήτρη Овτσάροφ, πανέτοιμος για τις μπαγιές του Παναγιώτη Γκιόνι. Προηγείται 2-0 στα σετ και είναι έτοιμος να οδηγήσει τον Ολυμπιακό στο 2-1. Οι αθλητές παίρνουν τις οδηγίες τους, πιούνε και λίγο νεράκι, να ετοιμαστούν για το τρίτο σετ. Ακολουθεί Γιάννη μια συζήτηση για τον πόντο αυτόν, αν ήταν ή όχι sorry. Ήταν επανάληψη. Δόθηκε επανάληψη. Οφείλουμε να πούμε πως ήταν ένα λάθος. Δεν υπάρχει κανονικά επανάληψη σε κανένα πόντο.
θυμάμαι μας έλεγε η Τίνα Κρότα, η διεθνής επιτηρήτρια, η πρώτη επαγγελματίας επιτηρήτρια από την Ελλάδα στο Παγκόσμιο Πικ-πονγκ, ότι μπορεί να δοθεί επανάληψη μόνο εάν κάποιος αθλητής φωνάξει ή πανηγυρίσει ένα ράλι πριν αυτό τελειώσει, κρίνει ο διαιτητής ότι δεν το κάνει επίτηδες, σταματάει εκείνη τη στιγμή. Πρέπει να σταματήσει εκείνη τη στιγμή τον πόντο και να δώσει επανάληψη. Όπως και όταν μπει κάποια μπάλα στον αγωνιστικό χώρο ή κάποιος άλλος εξωγενής παράγοντα. Καλά, ναι, εννοείται. Ούτως ή άλλως πάντως θα ήταν πολύ δύσκολο για τον Παναγιώτη, ήταν πίσω στο σκορ. Ίσως του έδινε μια παραπάνω πιθανότητα. Και αλλά... θα έμειωνε στους 2 πόντους εκεί. Ένα. ...2-1 για τον Οφτσάροφ που εξακολουθεί να δείχνει τη σταθερότητα. Με ένα αδιαφεσβήτητο sorry από το Παναγιώτη. Θα φέρει το σκορ στο 2-2. Θα αντέδρασε πολύ καλά ο Παναγιώτης στις επιθέσεις του Οφτσάροφ. Βλέπω τον Παναγιώτη προσπαθεί να κάνει κάποιες αλλαγές στο παιχνίδι, αλλά ο Οφτσάροφ είναι έτοιμος για όλα. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Τρία. Για λίγο έξω. Αυτή η άμυνα του Γκιόνι. Φάνηκε να παίρνει τροχιά προς το τραπέζι, αλλά... Φοβερή επίθεση, παράλληλη μάλιστα στο σερβίς του Οφτσάροφ. Πρώτη φορά που το επιχειρεί αυτό ο Παναγιώτης. Άλλη μια ανταλλαγή πολύ δυνατών χτυπημάτων και από τους δύο αθλητές. Ο πόντος καταλήγει στο Παναγιώτη. Φανταστική άμυνα. Από λίγο πλάγια και πολύ χαμηλή. Απλώνοντας το χέρι, ο Παναγιώτης καταφέρνει και βγάζει μια απίστευτη πραγματικά άμυνα. Ένα εύκολο λάθος όμως, τα βάζει και με τον εαυτό του Παναγιώτης. Σε αυτό το επίπεδο σχεδόν απαγορεύονται τα εύκολα λάθη. Έξω το πρώτο σφίντ. Πανηγυρίζει τώρα ο Γκιόνις, που γενικά δεν είναι τόσο εκδηλωτικός από την αρχή του μάτς. Νομίζω ότι προσπαθεί να μπουστάρει, θα λέγαμε, τον εαυτό του, να πιστέψει απέναντι σε έναν αθλητή που δεν είναι εύκολο καθόλου να τον ανταγωνιστείς και να φτάσει σε σημείο να πιστεύεις ότι θα πάρεις έστω και ένα σετ.
Το Овτσάροφ έπαιξε με μεγαλύτερη υπομονή το πόντο. Περίμενε υπομονετικά να πιέσει τον Παναγιώτη και να κάνει εκείνο το λάθος. Time out από την πλευρά του Παναθηναϊκού. Με το σκορ στο 7-6 για τον Γκιόνι στο τρίτο σετ. Προφανώς και είναι το σημείο πολύ κρίσιμο. Αν θέλει ο Παναγιώτης να διεκδικήσει κάτι, πρέπει να πάρει αυτό το σετ, να ξεκινήσει από αυτό το σετ. Ένα σετ που φαίνεται πιο ανταγωνιστικός, είναι πιο έτοιμος στις παγιές του Овτσάροφ. Έχει πάει καλύτερα η επίθεσή του. Δεύτερο εύκολο λάθος για τον Παναγιώτη. Άλλο γύρισμα. Στο σώμα του Παναγιώτη Овτσάροφ. Δίνει τον ένατο ποντό. Είδαμε πώς έφερε τον Παναγιώτη κοντά στο τραπέζι με ένα μαλακό σπιν, τεχνικό σπιν, και πήρε αυτή την ψηλή παγιά για να τελειώσει τον πόντο και να προηγηθεί με 9-7. Δύο εκπληκτικές επιθέσεις τώρα από τον Παναγιώτη και με τη βοήθεια της τύχης, αλλά ήταν πολύ καλές οι επιθέσεις ούτως ή άλλως. Αποθέωση για το άθλημα. Ένας τρομερός, ένας αδιανόητος πόντος. Όρθιοι οι θεατές χειροκροτούν τους πρωταθλητές. Απολαμβάνουν πινκ-πονγκ στο κορυφαίο επίπεδο. Απίστευτος πραγματικά πόντος που τα είχε όλα. Δυνατά χτυπήματα, επιστροφές από τον Παναγιώτη. Εκπληκτικό πραγματικά. Ένα highlight από τα λίγα. Έξω η μπάλα, είναι set ball για τον Γκιόνι. Είναι από τις λίγες φορές που βλέπουμε τον Овτσάροφ να κάνει ένα λάθος στην τρίτη μάλλον παλιά. Ίσως απόρρια και του ράλι που έχασε προηγουμένως.
Για να το πέσει 10-10. το τείχος, Για να πέσει θα το- λέγαμε. Ένα τείχος που φαίνεται να έχει υψώσει ο Παναγιώτης και να επιστρέφει όλες τις μπαγιές. Σαν να την ήθελε την μαλακή επίθεση του Γκιόνι, ο Овчаров να ελέγξει την μπάλα, να τη στείλει στην άλλη πλευρά και να πάρει αμέσως μετά την επίθεση. Φάνηκε στις πρώτες μπαγιές ότι ο Παναγιώτης προσπαθεί να πάρει μια καλή επίθεση. Ωστόσο ο Овчаров κατάφερε και κράτησε χαμηλά την μπάλα. Έξω, 11 όλα. Πάει για επίθεση λες. Δύσκολο. Βγάζει τέλος πάντων, όχι όμως την τρίτη μπάλα. Το μπλοκ είναι out. Η Μπαγιά επέλεξε να επιτεθεί. Είχε γυρίσει με πρόβλεψη στη Μπαγιά του Овчаров. Και αυτό είναι το σετ. Το κατακτά ο Παναγιώτης Γκιόνης με 13-11 και μειώνει απέναντι στον Овчаров σε 2-1. Ένα σετ πραγματική διαφήμιση του αθλήματος. Είδαμε τι αγώνα πρέπει να κάνει ο Παναγιώτης για να πάρει ένα σετ από αυτόν τον αθλητή. Είναι μια αρχή Γιάννη, ωστόσο είναι πολύ δύσκολο να διατηρηθεί αυτή η απόδοση του Γκιόνι και στα επόμενα δύο σετ. Απέναντι στον Овчаров θεωρώ ότι θα προσπαθήσει να ελέγξει και τις επιθέσεις του, να έχει μεγαλύτερη υπομονή ο Овчаров σε αυτό το σετ. Είναι όμως ο Παναγιώτης ο Γκιόνης. Μας έχει συνηθίσει σε πάρα πολλές υπερβάσεις απέναντι στους καλύτερους του κόσμου. Στο τραπέζι οι δύο αθλητές και πάλι. Ο Овчаров προηγείται με 2-1 στα σετ. Και σίγουρα θα θέλει το παιχνίδι να τελειώσει εδώ. Με επίθεση ο Παναγιώτης, το πανηγυρίζει. Το δείγμα του αρχίζει ότι αρχίζει και αισθάνεται και ο ίδιος μεγάλη αυτοπεποίθηση. 1-1. Και πάλι με την επίθεση. Σαν να δείχνει ότι θέλει να την βάλει πιο πολύ στο παιχνίδι του.
Θέλει να τη βάλει. Το ερώτημα είναι αν θα τον αφήσει ο Овτσάροφ. Είναι πρώτη φορά που ευνηδιάστηκε τόσο πολύ και έδωσε τόσο εύκολη παλιά ο Овτσάροφ. Βρίσκει η μπάλα στο φιλέ με τη βοήθεια της τύχης ο Овτσάροφ. Το είδαμε ότι κατευθείαν πήγε να ανοίξει το σερβίς του Παναγιώτη, να μην του δώσει ευκαιρία να κάνει δυνατή επίθεση. Τρία-δύο. Κι άλλος καταπληκτικός πόντος. Το υπερθέαμα συνεχίζεται στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας στο μεγάλο τελικό του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό στην Α1 Ανδρών. Άλλος ένας εκπληκτικός πόντος. Νομίζω Γιάννη εδώ είναι που λέμε δεν σχολιάζω άλλο και αφήνουμε το θέαμα να μιλήσει από μόνο του. Δύο-πέντε. Νομίζουμε ότι ο Овτσάροφ είχε δυσκολευτεί ιδιαίτερα και με τον Αγγελάκη. Ήταν επίσης ικανότατο Έλληνα αμυντικό τον περασμένο Δεκέμβριο. Έξι-τρία. Βλέπουμε πολύ συγκεντρωμένο τον Овτσάροφ. Έτοιμο να τελειώσει το μάτς εδώ. Με υπομονή, με σταθερότητα, με δύναμη. Με ελάχιστα λάθη. Πολύ καλό και αυτό το χτύπημα με τον backhand, το βάθος. Ένα πολύ τεχνικό χτύπημα, όχι τόσο δυνατό όσο τα προηγούμενα, αλλά πολύ βαθιά στο forehand. Ακόμα πιο κοντά στη νίκη. Θέλησε να επιτεθεί ο Παναγιώτης, δεν τον άφησε όμως ο Овτσάροφ. Εδώ όμως θα τα καταφέρει με μια αντεπίθεση. Θα πάρει τον πόντο. Θα μειώσει στους 8-4. Συνεχώς τέτοια εντυπωσιακά ραλί. Την τελευταία μπάλα την έχει και εδώ ο Овτσάροφ. 9-4.
Μειώνει ο Γιονής. Μπάλα. Δεν τη βρίσκει καθόλου ο Ovtcharov και παίρνει time out. Το 9-4 γίνεται 9-6. Παναγιώτης Γκιόνης είχε και έναν συγκλονιστικό αγώνα στο top 16 με τον Ovtcharov το 14 στο Αζερμπαϊτζάν όταν πήρε την τρίτη θέση. Και νικήσει στον Γκοζή στο μικρό τελικό. Είχα στα 7 σετ από τον Ovtcharov. Βλέπουμε τον Ovtcharov με τους 2 χαμένους πόντους, παρότι διατηρεί ένα σημαντικό προβάδισμα να παίρνει αμέσως το time out. Δεν θέλει να δώσει την ευκαιρία στον Παναγιώτη να βρει ρυθμό. Θέλει να τελειώσει το μάτς εδώ. Πλησιάζουμε τις 2 ώρες αγώνα και είμαστε στο 1-1 ακόμα. Χτυπήματα από τον Ovtcharov. Με αυτόν τον τρόπο φτάνει στο match ball. Είναι εκπληκτικές οι πρώτες άμυνες του Παναγιώτη. Τόσο πολύ φάλτσο βλέπαμε πόση προσπάθεια έκανε για να σηκώσει την μπάλα ο Ovtcharov. Και τελειώνει ο αγώνας με αυτό το forehand spin από τον Δημήτρη Ovtcharov. Χαιρετιούνται και αγκαλιάζονται οι δύο αθλητές που γνωρίζονται χρόνια πολύ καλά. Ο Δημήτρη Ovtcharov νικά με 3-1 σετ και βάζει ξανά μπροστά τον Ολυμπιακό με 2-1 στον τελικό εναντίον του Παναθηναϊκού. Ποια είναι η σειρά των επόμενων αγώνων? Ο Πουκάρ με το Λεμπεσόν αγωνιζόνται τώρα. Ακολούθως ο Ovtcharov με τον Κωνσταντινόπουλο. Αν πάμε στο 3-2, ο Σγουρόπουλος με τον Γκιόνι. Τεράστια σημασία σε αυτό το παιχνίδι. Έχουμε την αίσθηση ότι δόθηκε ένα μικρό break. Λογικό.
Φίλε, έμαθες για τη νέα εφαρμογή Fleet Reminder του ομίλου Kush Group? Όντως σου λέω, δεν είναι τυχαίο που λένε Kush Group. Εξυπηρέτηση που δεν χωράει ο νους. Θέλετε να κλείσετε ραντεβού για σέρβις ή άλλη εργασία? Θέλετε ή χρειάζεται να ενοικιάσετε όχημα για την εργασία σας ή για προσωπική χρήση? Μπείτε τώρα στο fleetreminder.gr. Βλέπετε διαθεσιμότητα. Κλείνετε ραντεβού για τις εργασίες που επιθυμείτε ή επιλέγετε όχημα για ενοικίαση και τέλος λαμβάνετε επιβεβαίωση με μήνυμα στο κινητό σας. Έτσι απλά. Fleet Reminder Auto for Rent. η νέα εφαρμογή του ομίλου Kush Group. Το Kush με κάπα, γιατί όλα γυρίζουν γύρω από το κάπα. Η επιδιαιτήτρια κάλεσε τους φίλους του αθλήματος να ξανακάτσουν στις θέσεις τους, γιατί δίνεται η συνέχεια με τον αγώνα του Πουκάρ με τον Λεμπεσόν. Το μιζίλα από Πουκάρ, δεύτερο σερβίς για τον Ολυμπιακό 1-1. Ο Μανουέλ Λεμπεσόν του Παναθηναϊκού στα πρώτα του σερβίς. Θυμίζουμε στα πρώτα τους παιχνίδια όπου κάρνιξε τον Κωνσταντινόπουλο με 3-0 και ο Λεμπεσόν τον Σγουρόπουλο με 3-2. Λάθος από τον Λεμπεσόν. 3-1. Τρία-δύο τώρα. Και πάλι ακούγεται θόρυβος να αποκλείσει σε κινητό. Γι' αυτό και διακοπή. 3-3. Πολύ κρίσιμο και αυτό το μάτς, Κώστα, έτσι δεν είναι? Είναι πολύ κρίσιμο. Νομίζω ότι αν δεν καταφέρει ο Λεμπεσό να το κερδίσει, ότι το πρωτάθλημα θα έχει σχεδόν εξ ολοκλήρου βαφτεί κόκκινο.
αναμένω με μεγάλο ενδιαφέρον. Δεν έχω δει τους αθλητές αυτούς στο παρελθόν να αγωνίζονται. Δεν ξέρω αν έχουν αγωνιστεί. Εδώ είχε γρήγορη επαναφορά, άλλη μια φορά με το χέρι ο Λεμπεσόν, καλή μετακίνηση να κάνει κι άλλο forward. Είναι λίγο διαφορετική η ψυχολογία του Λεμπεσόν. Πριν ήταν ένα μάτς που ήταν το φαβορί. Εδώ μάλλον είναι το outsider, όπου κάνουν πιο ψηλά στους πίνακες αξιολόγησης. Βοηθήθηκε λίγο από την τύχη νωρίτερα. Ο Πουκάρ, καλά χτυπήματα όμως στο ράλι. Τα χτυπήματα υπερτερεί σαφώς στο backhand έναντι του Λεμπεσόν, ο οποίος ναι μεν έχει πιο γρήγορη μετακίνηση, αλλά δεν προλαβαίνει να παίζει όλο το τραπέζι με το forehand. 5-6. Θεωρητικά έχει το πλεονέκτημα ο Πουκάρ. Και τώρα η σοφάριση. Αυτό είναι το δυνατό του σημείο του Λεμπεσόν. Είδαμε τώρα δύο γρήγορους πόντους με το σερβίς. Πολύ σημαντική στην οικονομία του παιχνιδιού και στην ψυχολογία. Πρωταθλητής Ευρώπης στο απλό είναι και ο Πουκάρ. Αυτός στο νέων ανδρών το 2017, μάλιστα όταν ο θεσμός έγινε πρώτη φορά. Δείτε εδώ τι έγινε. Άμεσα χτυπήματα, γρήγορα. 6-8. Θα έλεγα Γιάννη και γρήγορα δεν προλάβαμε να δούμε τι ακριβώς έγινε. Στον πόντο η διαφορά. Βλέπουμε και τους δύο αθλητές να παίρνουν το μέγιστο συνήθως από τα σερβίς τους. Εκεί πραγματικά έχει την ευκαιρία που Πουκάρ να ανοίγει την μπάλα. Απλά Το πάτησε. Την ανοίγει και με... Πάτησε την μπάλα και ξεκόλλησε κάτι. Το ξεκόλλησε κομμάτι από το αυτοκόλλητο νομίζω. Είναι 7. Και τώρα set ball. Το 10. Εδώ είδαμε τον Πουκάρ να έχει τοποθετηθεί περιμένοντας μια τελείως διαφορετική πρώτη μπάλια. Είναι τα παιχνίδια του μυαλού που λέγαμε. Άμεσα η επίθεση. Ο κλασικός τρόπος παιχνιδιού του Λεμπεσόν. Φαλτσαριστό, αρκετά σπιν, το οποίο δεν μπόρεσε να ελέγξει με τσόμπλοκ ο Λεμπεσόν. Πολύ κρίσιμος αυτός ο πόντος που έδωσε το πρώτο σετ το Μισλάβ Πουκάρ. Ένα σετ που φάνηκε ότι έχει τον πρώτο λόγο, προηγήθηκε σχετικά νωρίς. Αν κατάφερνε ο Λεμπεσόν να το γυρίσει, θα έπαιρνε και την ψυχολογία με το μέρος του για το υπόλοιπο του παιχνιδιού.
ψυχολογία που τώρα είναι υπέρ του Πουκάρ. Ο οποίος μέχρι στιγμής δεν έχει χάσει σετ, Γιάννη. Ναι. 4-4. Πιστεύω ότι ίσως θα ήταν καλύτερα για τον Παναθηναϊκό να πετύχει ο Παναγιώτης το Μπουκάρ. Έχει καλά αποτελέσματα στο παρελθόν. Δεν τους βγήκε όμως η κλήρωση, παίζουν και αυτά το ρόλο τους. Απίστευτα χτυπήματα με πολύ γρήγορη μετακίνηση. Μόνο με δυνατή ψυχολογία βγαίνει τέτοιο χτύπημα. Πραγματικά από μέση απόσταση με τον backhand. Έξοχη ενέργεια με τον backhand τώρα από τον Λεμπεσόν, διαγώνια. Δύο ένα. Το Λεμπεσόν, παρότι ξέρει ότι το δυνατό του χτύπημα είναι το backhand, να τον πιέζει εκεί ακριβώς στο backhand, γιατί ξέρει ότι προσπαθεί να μετακινηθεί συνέχεια προς το κέντρο του τραπεζιού με το backhand, αυτό θέλει να αποφύγει. Κάποια διένεξη εκεί. Λεμπεσόν με τον Γιώργο Στοχοράκη. Είμαστε πολύ μακριά για να καταλάβουμε τι έγινε. Κώστα, αντιλήφθηκες κάτι εσύ? Νομίζω ότι η παρεξήγηση ξεκίνησε επειδή πανηγύρισε ο Γιώργος Χριστοφοράκης τον πόντο που ο Λεμπεσόν θεώρησε ότι είναι τυχερός. Αλλά βέβαια νομίζω ότι η μεγαλύτερη φασαρία την κάνουν οι οπαδοί του Ολυμπιακού που είναι σε εκείνη τη μεριά. Θεώρησε ο Λεμπεσόν ότι είναι unfair να πανηγυρίσει ένα τυχερό πόντο. Μπορεί και ο προπονητής του Ολυμπιακού να μην το είχε αντιληφθεί όμως. Γίνονται όλα τόσο γρήγορα που... Ναι, είχε βρει ελάχιστα στο φιλέ το σπίτι. Δύο πόντοι στη σειρά πάντως για τον Λεμπεσόν. Στο chop block αντιδρά περίφημα ο Πουκάρ. Είδαμε πόση ένταση, έπεσε με ολόκληρο το σώμα πάνω στην μπάλα που λέμε. Αυτό κάνει το χτύπημα του τόσο δυνατό. Εδώ με το ύψος του θα λέει κάποιος έφτασε την μπάλα για να βγάλει δεύτερο backhand. Πούμε για μια πληροφορία ότι έχουν έρθει στο στάδιο εκπρόσωποι του ΕΟΚΑΝ, Εθνικού Οργανισμού Καταπολέμηση Ντόπινγκ, και στο τέλος του αγώνα θα επιλεγούν κάποιοι αθλητές για να δώσουν δείγματα. Σημαντική πληροφορία.
4-5 για τον Κροάτη του Ολυμπιακού. Καλό σερβίς στην ευθεία. Δεν βρίσκει σε ετοιμότητα τον Πουκάρ. 6-7. Και κάτω φάλτσο εδώ. Στο φιλέ η υποδοχή. Δύο εξαιρετικά σερβίς. Βάζουν ξανά το Λεμπεσόν στο παιχνίδι. Ξανά μπροστά με τον backhand ο Πουκάρ. Πραγματικά για να μπορούσαμε να κρατήσουμε στατιστικά, πιστεύω το 80% των πόντων του Πουκάρ οφείλεται στο εξαιρετικό του backhand, το οποίο το εκτελεί από όλες τις μεριές του τραπεζιού με εξαιρετική επιτυχία. Θα είπαμε από τον Παναθηναϊκό. Πρέπει να βρει μια λύση στα σερβίς του Πουκάρ ο Λεμπεσόν, αν θέλει να εκδικήσει κάτι καλύτερο από αυτό το παιχνίδι. Το 7 για τον Κροάτη που έχει πάρει και το πρώτο σετ. Είχε ενδιαφέρον να δούμε αν θα επιχειρήσει κάτι διαφορετικό ο Λεμπεσόν ή απλά θα περιμένει να αντιμετωπίσει αυτά τα χτυπήματα του Πουκάρ. Όντως εδώ προτίμησε να ρισκάρει πολύ, θα έλεγα, με εξαιρετική επιτυχία όμως. Ένα πολύ δυνατό άνοιγμα με το forehand στο σερβίς. Τόσο κρίσιμο σημείο να εκτελείς τέτοιο χτύπημα είναι αξιοθαύμαστο. Η 9-8 Πουκάρ ξανά μπροστά. Μια φοβερή αντίδραση σε ένα εκπληκτικό τσόμπλοκ του Λεμπεσόν. Είδαμε πόσο κάθισε κάτω. Το ξαναείδαμε στο σετ αυτό. Ήταν ακόμα πιο χαμηλό και γρήγορο και ήταν εντυπωσιακή αντίδραση του Πουκάρ. Τι αντίληψη είχε στο φάλτσο. Σοφάριση. Σοφάριση στο 9 όλα. Την ελάχιστη διαφορά θα κρυφτεί και αυτό το σετ. Πουκάρ επιλέγει πάλι από το κέντρο με τον drive. Set ball ο Πουκάρ. Νομίζω ο Λεμπεσόν αυτό ήθελε να κάνει, αυτό περίμενε, αλλά ήταν η ποιότητα του χτυπήματος του Πουκάρ. Το ίδιο σερβίς. Εδώ πρέπει να βρήκε και στο φιλέ. Μπάλα, είδαμε και το Πουκάρ να ζητάει συγγνώμη. Η ουσία είναι ότι πήρε το σετ. Αποκτά σαφές προβάδισμα. Τώρα είναι ο Κροάτης στο 2-0 σετ.
2-0 λοιπόν για το Μπουκάρ σε μια πολύ κρίσιμη κάμπη του παιχνιδιού. Απέδειξε ότι έχει περισσότερες λύσεις από το Λεμπεσόν. Μηδέν όλα. Ο πρώτος πόντος στο τρίτο σετ πηγαίνει στο Λεμπεσόν. Δύο μηδέν. Δεν κατάλαβε το φάλτσο στο σερβίς ο Μπουκάρ, ψηλά η μπάλα και τελειώνει με forehand το Λεμπεσόν. Και τώρα είδατε πόσο ωραία τοποθετεί το σώμα, λυγίζει τα πόδια για να βγάλει ένα ακόμα forehand. 0-4. Βγαίνει ελάχιστα η μπάλα από το τραπέζι, δεν μπορεί να κάνει το καλύτερο επιθετικό χτύπημα ο Μπουκάρ. Πρώτος πόντος σε αυτό το σετ για τον Κροάτη. Δικαίωμα για πετσέτα, 5-1. Πάρει μπάλα ύψος. Μπορεί να της έδωσε λίγο πλάγι ο Φάλτσο με το τσόπ χτύπημα. Ο Λεμπεσόν. Αλλά πήρε ύψος έτσι και αλλιώς. Σε τέτοιες μπάλες λόγω του ύψους του έχει πλεονέκτημα ο Κροάτης. Και πάλι το ίδιο. Ήταν χαμηλή όμως αυτή η μπάλα. Λίγο τσεκάρουν το μπαλάκι. Είναι εντάξει. Λάθος από τον Μπουκάρ, χάνει το σερβίς του. Δεν έχει πρόβλημα εκεί ο Λεμπεσόν. Βγάζει το σμάς. Και με το σερβίς μεγαλώνει την απόσταση από τον Μπουκάρ, ο οποίος έχει χάσει το ρυθμό του σε αυτό το σετ. Ακούτε και τον πρωτοδιαιτητή του Ζαφύρη Πορφύρη που αναφέρει τα σκορ. Και τον κόσμο που τυχόν δεν μπορεί να δει το scoreboard. 11-2. Ανελπιστά ίσως με τόσο μεγάλη διαφορά. Ο Λεμπεσόν παίρνει το σετ και μειώνει σε 2-1.
Στην Ομοσπονδιακή Αίθουσα είναι και ο πρόεδρος του Εραστέχνη Παναθηναϊκού, ο Παναγιώτης Μαλακατές. Ο Ζαφύρης Πορφύρης για αυτό το χτύπημα του Πουκάρ. Κατηγορηματικά λέει ότι η μπάλα είναι out. Πάλι μια συζήτηση μεταξύ και των αθλητών. Έτυχε να το δούμε κάποιες φορές αυτό στο μάτς. Λογικές οι διαφωνίες. Λοιπόν, εδώ έγινε κάτι άλλο. Σε μια κίνηση fair play. Ο πόντος μετά για τη μηγόρια του διαιτητή, του Ζαφύρη Πορφύρη, πήγε κανονικά στον Λεμπεσόν, εφόσον διαφώνησε ο Πουκάρ και θεώρησε ότι η μπάλα είναι μέσα στο χτύπημα αυτό που έκανε από τα πλάγια. Ο Λεμπεσόν του έδωσε τον πόντο, μια κίνηση fair play που χειροκροτείται. Εδώ πήραν οι αθλητές την κατάσταση στα χέρια τους για να λυθεί αυτή η παρεξήγηση. Δύο. Σπουδαίο χτύπημα άλλη μια φορά με το backhand από τον Λεμπεσόν. 3-2. Φοβερό χτύπημα. Νέο τσομπλοκ. Θα συνηθίζει. Εχθές είδαμε ελάχιστα. Εχθές τώρα. Την παλιά, εκπληκτικό χτύπημα. Βλέπουμε το Λεμπεσόν να έχει αποφασίσει να μείνει και με το ρεβέρ περισσότερο τελευταίες παλιές και του βγαίνει αυτό. 2-4. Το λάθος από τον Πουκάρ. Πολύ καλή πάλι η πρώτη παλιά του Λεμπεσόν. Ασύλληπτο πικ-πονγκ. Πολύ γρήγορη εναλλαγή χτυπημάτων. Πικ-πονγκ σε άλλες ταχύτητες. Φοβερό ράλι σε ταχύτητα, σε ένταση και από τους δύο αθλητές. Άλλος ένας πόντος με τον backhand του Λεμπεσόν. Πολύ φάλτσο και αυτό το χτύπημα του Πουκάρ. Να ακούσαμε κιόλας την κραυγή που έβγαλε στη μεγάλη του προσπάθεια. 4-6. Παίρνει την ευκαιρία για επίθεση, αλλά αστοχή, φιλέ και έξω ο Λεμπεσόν. Βάζει και με τον εαυτό του, θεώρησε ότι ήταν μια σχετικά εύκολη μπαλιά. Διατήρει όμως το προβάδισμα, έστω και με λίγη τύχη. Πάλι με ένα backhand άνοιγμα.
Λίγα δευτερόλεπτα για αυτοσυγκίδρωση με τη χρήση της πετσέτας. Και μια ανάσα και ξανά στο μάτς σερβίς ο Λεμπεσόν του βγαίνει η τακτική στο κέντρο. Εδώ βλέπουμε ότι έκανε ένα αρκετά έξω από το τραπέζι σερβίς. Ο Πούκαρ, παρότι κινήθηκε για να κάνει υποδοχή με το backhand, επέλεξε να αφήσει την μπάλα και να εκτελέσει ένα forehand. Αυτό έδωσε το χρόνο στο Λεμπεσόν να κάνει αυτό ακριβώς που είχε σχεδιάσει. «6-8». Πρέπει να βρει και λίγο στο φιλέ. Υποτικά και πάλι ο Λεμπεσόν σήκωσε το χέρι 2 φορές προς τον αντίπαλο. Και τώρα είναι στο set ball ο Λεμπεσόν. Μεγάλο χτύπημα, αλλά κατάφερε ο Λεμπεσόν και γύρισε την μπάλα. Αν δεν κάνω λάθος, Γιάννη, το 2-2. Το Πούκαρ ήταν έξω από το φιλέ, δεν πέρασε πάνω από αυτόν. Θα το δούμε τώρα στο replay. Παρ' όλα αυτά ο Λεμπεσόν κατάφερε να αντιδράσει. Έχουμε λίγο από κάτω λες να πει. Διαφορετικά σετ από τα δύο πρώτα, έτσι, με τον Λεμπεσόν να επιβάλλει το ρυθμό του. Ο Λεμπεσόν που είχε και το πρώτο του παιχνίδι να πηγαίνει στα 5 σετ με τον Σγουρόπουλο και έχανε 2-1. Τώρα έχανε 2-0 και ισοφάρισε. Αλλάζοντας αρκετά την τακτική του, προσπαθώντας να μείνει πολύ περισσότερο με το backhand. Ένα backhand που δουλεύει αρκετά καλά στα 2 τελευταία σετ για τον Λεμπεσόν. Και φτάσαμε στο 5ο και καθοριστικό σετ. Πέρα από τις δυνάμεις και την ψυχολογία θα μετρήσουν οι επιλογές του κάθε αθλητή. Η ψυχραιμία, το καθαρό μυαλό και ίσως και η τύχη. Πρώτος στα σερβίς, ο Πουκάρ. 1-0. Κοντά στο φιλέ. Αλλάζει αμέσως Κώστα με τον backhand τώρα. Μπορεί να είναι ψηλός, αλλά έμεινε λίγο μακριά από την μπάλα τώρα. Είναι από τις λίγες φορές που κοντά στο τραπέζι επιχείρησε forehand αντί για backhand. Πολύ πιο δύσκολο να το εκτελέσει. Η μπάλα στα πλάγια. Τη δέχεται γρήγορα ο Λεμπεσόν. Αυτή τη φορά βρίσκει αέρα. Παρότι πήρε λίγο ύψος η μπάλα μετά το τσόπ χτύπημα, χάνει το forehand το Πουκάρ. Πρόλαβε να πάρει πολύ καλή θέση ο Πουκάρ. Άλλη μια φορά με το σερβίς που κάνει με το forehand παίρνει άμεσο πόντο. Πόντι πραγματικό χρυσάφι αυτή τη στιγμή στην οικονομία του σετ. Βλέπουμε να τελειώνουν γρήγορα οι πόντοι.
Υπάρχει λογικά κάποιο άγχος. Υπάρχει άγχος, η προσπάθεια του Λεμπεσόν να παίξει το απόλυτο, την απόλυτη πρώτη παλιά για να μην πάρει πλεονέκτημα ο Πουκάρ. Βλέπουμε 4-2 με 3 λάθη στην πρώτη παλιά από τον Λεμπεσόν. Και ξέρει πόσο σημαντικό θα είναι αν νικήσει για την ομάδα του και να φτάσει δηλαδή στην ισοφάριση και να μην μείνει πίσω με 3-1. Τώρα περνάει μπροστά ο Γάλλος. Πάλι ένα σερβίς αρκετά έξω, αρκετά μακριά από το φιλέ. Με πολύ φάλτσο. Προσπάθησε ο Πουκάρ να σηκώσει που λέμε την μπάλα. Αλλά... 5-3 στην αλλαγή των πλευρών. 5-4 Γιάννη νομίζω, 5-4 είναι το σκορ. Έχεις δει καλύτερα, Κώστα. 5-4 το σκορ. 4 και η αλλαγή συνδυάζεται με ένα time out από τη μεριά του Ολυμπιακού αυτή τη φορά. Στο πιο κρίσιμο σημείο του παιχνιδιού. Ό,τι και να γίνει είναι αξιοθαύμαστη η αντιμετώπιση του Λεμπεσόν, ο οποίος στα δύο πρώτα σετ φαίνονταν ότι υστερεί εναντί του αντιπάλου του. Στα δύο επόμενα κυριάρχησε τα λέγαμε και τώρα είναι πάλι μπροστά στο σκορ. Με πολύ πάθος, με πολύ μυαλό, με ψυχή. Στους 4 πόντους του Πουκάρ, οι 3 είναι τα λάθη στην επιστροφή του Λεμπεσόν. Για να δούμε τώρα. Αποκρούει σωστά. Κοντά στο φιλέ για άλλη μια φορά. Λίγο ψηλά αλλά με αρκετό φάλτσο. Ο Πουκάρ θεώρησε ότι μπορεί να επιτεθεί με δύναμη σε αυτή την παλιά. Με το σερβίς 7-4. Απίστευτος Μανουέλ Λεμπεσόν. Έχει γυρίσει τούμπα το παιχνίδι και είναι αυτός τώρα το φαβορί για την νίκη. Και πάλι με το σερβίς. Ό,τι κάνει του βγαίνει, Κώστα. Αυτό το τελευταίο κομμάτι. Φαίνεται ότι έχει πάρει για τα καλά τα ενία του αγώνα. Ο Πουκάρ προσπαθεί απεγνωσμένα, θα λέγαμε, να εκτελέσει κάποια backhand. Τώρα δεν είναι μεγάλο σερβίς στο forehand. Άλλαξε το σερβίς του τώρα. Ναι, άλλαξε το σερβίς και βρήκε ένα πόντο με το backhand. Το δεύτερο καθαρό πόντο, παιγμένο μάλλον πόντο που παίρνει στο σετ. 5-8. Και όλα είναι ανοιχτά φυσικά. Εννοείται. Έξω. Ο Πουκάρ πλησιάζει κι άλλο. Νέο πετυχημένο forehand. Δεν μπορεί να ελέγξει το φάλτσο ο Λεμπεσόν. Είδαμε τώρα ο Πουκάρ ότι το πήρε απόφαση ότι πρέπει να παίξει forehand σε αυτό το σερβίς. Είχε χάσει τα δύο τελευταία backhand που είχε επιχειρήσει. Και η ισοφάριση. Αυτή είναι η ομορφιά του αθλήματος, πόσο γρήγορα
και πόσο απότομα μπορεί να αλλάξουν τα πράγματα εκεί που φαινόταν ότι είχε αποκτήσει τον έλεγχο ο Λεμπεσόν και είχε κάνει το 8-4. Άμεσα καλύπτει το handicap ο Πουκάρ. Απίστευτο. Να εκτελέσει τέτοιο χτύπημα αυτή τη στιγμή. Απίστευτο πραγματικά. Η ψυχραιμία και η ψυχή που χρειάστηκε είναι αξιοθαύμαστη. Φόρχατ φλικ για σεμινάριο. 8-9. Και δίνει πάλι καταπληκτική πρώτη μπάλα και αμέσως μετά την τελειώνει με φόρχατ. Είναι, Γιάννη, αυτό που λέγαμε πριν. Ο ένας πόντος έφερε τον άλλον. Ο Πουκάρ φοβήθηκε να κάνει πάλι σερβίς με πάνω φάλτσο για να μην μπορέσει να το παίξει κοντά. Έκανε με πλάγιο κάτω, θα έλεγα. Σερβίς που μπορεί ο Λεμπεσόν να το παίξει πολύ καλά κοντά, όπως και έκανε, και πήρε πλεονέκτημα κατευθείαν, έχοντας τώρα 2 match ball. Ο Λεμπεσόν θα πάρει την νίκη και θα πανηγυρίσει έντονα. Ο Εμμανουέλ Λεμπεσόν, ο Γάλλος, νικά με 3-2 σε τον Κροάτη Τόμισλαβ Πουκάρ. Ισοφαρίζει δεύτερη φορά για τον Παναθηναϊκό. 2-2 τώρα το μάτς. Κανένας δεν φεύγει από το σεφ. Παρακολουθεί ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Μια ιστορική αναμέτρηση. Έναν αγώνα που συγκεντρώνει top αθλητές από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Απίστευτη εξέλιξη, μια μεγάλη ανατροπή από τον Εμμανουέλ Λεμπεσόν. Εκεί που έδειχνε το πρωτάθλημα να βάφεται κόκκινο, με αυτή την ανατροπή φέρνει το παιχνίδι ξανά στα ίσια και το σίγουρο είναι ότι θα δούμε 2 ακόμα πολύ ενδιαφέροντες αγώνες. Προηγείται ο αγώνας του Οφτσάροφ ενάντια στο Κωνσταντίνο Κωνσταντινόπουλο και όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα θα ακολουθήσει ο αγώνας του Παναγιώτη Γιώνη ενάντια στο Γιάννη Σγουρόπουλο. Και θυμίζουμε ότι αν το σκορ μέχρι μετά και από αυτόν τον αγώνα είναι στο 3-3, όλα θα κριθούν στο 7ο παιχνίδι, που είναι διπλό από 2 αθλητές που επιλέγει κάθε ομάδα ελεύθερα από το μπάγκο να αγωνιστούν στο τελευταίο καθοριστικό διπλό. Στο 5ο στη σειρά παιχνίδι θα αναμετρηθούν ο Δημήτρη Οφτσάροφ με τον Κωνσταντίνο Κωνσταντινόπουλο και το πρώτο πράγμα που θα θυμηθεί κανείς είναι η συγκλονιστική τους αναμέτρηση το Δεκέμβριο, στον πρώτο γύρο, στο πρώτο μάτσο του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό, τότε που είχε επικρατήσει οριακά στα 5 σετ ο Οφτσάροφ. Σώζοντας νομίζω κάποιο match ball, αν δεν κάνω λάθος. 2-3 match ball είχε σώσει. Συναντήθηκαν μετά και στο διπλό. Εκεί χαμογέλασε ο Κωνσταντινόπουλος τελευταίος. Με το Λεμπεσόν νίκησαν ο Οφτσάροφ στα Ματούρο και είχε σπάσει τότε αίτητο του Ολυμπιακού 4 χρόνων ο Παναθηναϊκός.
Εδώ τα πράγματα είναι διαφορετικά. Σίγουρα ο Ovtcharov θα είναι πολύ πιο έτοιμος. Πλέον γνωρίζει και το παιχνίδι του Κωνσταντινόπουλου. Γνωρίζει πολύ καλά και την κρισιμότητα του αγώνα. Γιάννη, θα είναι για μένα πολύ μεγάλη έκπληξη αν καταφέρει ο Κωνσταντίνος να αντισταθεί στο μεγάλο Δημήτρη Ovtcharov. Βέβαιως, για τον καθένα θα είναι μεγάλη έκπληξη. Αλλά θέλουμε πρώτα απ' όλα να δούμε τον μπόι ενός διεθνούς Έλληνα απέναντι σε έναν top αθλητή του παγκοσμίου στερεώματος. Το μπόι του που το έδειξε ο Κωνσταντινόπουλος στον πρώτο γύρο και θέλει μια ανάλογη εμφάνιση πρώτα απ' όλα ώστε να πιέσει και γιατί όχι να περάσει άγχος στο φαβορί. Εσύ ξέρεις καλά, Κώστα, ότι και ο πιο μεγάλος παίκτης μπορεί να αγχωθεί στο πικμό και έτσι δεν υπάρχει κανένας που να μην αγχώνεται. Ισχύει αυτό όσα χρόνια και να περάσουν, ακόμα και ένας αθλητής που έχει πάρει ολυμπιακό μετάλλιο μπορεί να αγχωθεί για το ελληνικό πρωτάθλημα. Ισχύει αυτό, δεν θα αγχωθεί το ίδιο προφανώς, αλλά θα έχει μια νευρικότητα. Αν καταφέρει ο Κωνσταντινόπουλος και μείνει κοντά στο σκορ. Νευρικότητα βέβαια που ξέρει άριστα να τη διαχειριστεί, απλά θα τον κάνει λίγο πιο ευάλωτο θα λέγαμε, και αυτά εφόσον ο Κωνσταντινόπουλος πιάσει την τέλεια απόδοση παρόμοια με αυτή που είχε πιάσει στο πρώτο παιχνίδι. Αλλά Γιάννη, ό,τι και να γίνει στο επόμενο παιχνίδι θα έχουμε την ευκαιρία να θαυμάσουμε και δύο ακόμα Έλληνες διεθνείς αθλητές, τους κορυφαίους τα τελευταία χρόνια, στο επόμενο παιχνίδι. Εννοείται ανυπόμονα θα περιμένουν οι θεατές, αλλά και όσοι παρακολουθούν τη μετάδοσή μας μέσα από το κανάλι grev78.tv, την αναμέτρηση του Γκιόνι με τον Σγουρόπουλο. Είχαν συναντηθεί στη Βέρεια, αλλά ίσως θυμάσαι, Κώστα, και εσύ, η πρώτη τους κόντρα ήταν σε ευρωπαϊκή διοργάνωση. Ναι, άρα στα τελευταία και δύο παιχνίδια είναι 1-1 το σκορ. Ναι. Ο Γκιόνις επικράτησε στη Βέρεια, ο Σγουρόπουλος είχε επικρατήσει στο Champions League. Σε ένα διήμερο-τριήμερο που είχε κάνει εκπληκτικές εμφανίσεις τότε. Ίσως την κορυφαία νίκη της καριέρας του απέναντι στο Λίνιου Γιου, που ήταν στο top 10, αν δεν κάνω λάθος τότε, του κόσμου. Ήταν μετά η φανέλα της Neu Ulm, νομίζω, της γερμανικής. Στη συνέχεια τη φόρεσε ο Ovtcharov την φανέλα της Neu Ulm. Ο Ovtcharov που έχει και μεγάλη παρουσία και στην Ρωσική Λίγκα. Ο Πούκαρ φέτος αγωνιζόταν στην πρωταθλήτρια Ρωσίας. Να αρχίζει το ζέσταμα. Κωνσταντίνος Κωνσταντινόπουλος. Χρυσός Βαλκανιονίκης και στο ομαδικό ανδρών και παλιότερα στο ομαδικό παιδών. Τρίτος Μεσογειονίκης στο ομαδικό, είχε συμπαίκτη το Γιάννη Σγουρόπουλο το 2022. Πρωταθλητής Ελλάδος πριν από λίγα χρόνια. Δύο φορές πρωταθλητής Ελλάδας και φέτος συμμετοχή στο τελικό σε ένα εντυπωσιακό παιχνίδι απέναντι στο Σγουρόπουλο. Σε ακόμα δύο πρωταθλήματα φέτος, στη Γαλλία και στη Σουηδία. Είναι Γιάννη αυτό που λέγαμε και χτες, δύο ωριακά μάτς
κερδισμένα από τον Λεμπεσόν, κάνουν το σκορ 2-2, ενώ θα μπορούσε να έχει κερδίσει ο Ολυμπιακός ήδη με 4-0 θα λέγαμε, αν τα αποτελέσματα σε αυτά τα δύο πέμπτα σετ ήταν διαφορετικά, όπως έγινε χτες για τον Κράστεφ στον αγώνα του με τον Παναθηναϊκό. Στους αγώνες με τον Αγγελάκη και τον Κωνσταντινόπουλο. Πλησιάζουμε στις 3 ώρες αγώνα. Είμαστε στο 2-2 και στην έναρξη του 5ου μάτς. Πρώτος πόντος για τον Οβτσάροφ. Διαβασμένος, έτοιμος ο Οβτσάροφ. Η λογική λέει ότι θα παρουσιαστεί πιο διαβασμένος από ότι στο πρώτο μάτς εναντίον του Κωνσταντινόπουλου. Η λογική Γιάννη λέει σίγουρα ένα 3-0, αλλά στο πιπό μου έχουμε δει πολλές φορές να ανατρέπεται η λογική. Το 3-0 προς το παρόν είναι στους πόντους. Ένα ακόμα σέρβις ο Γερμανός του Ολυμπιακού. Ένα 3. Πολύ ωραία μετακίνηση από τον Κωνσταντινόπουλο για να εκτελέσει 3 forehand. Ο Κωνσταντινόπουλος που έχει δεδομένα πάρα πολύ καλές μετακινήσεις, πολύ γρήγορα πόδια. Βρήκε ευκαιρία να ρισκάρει λίγο ο Κωνσταντινόπουλος με ένα γύρισμα για να αντεπιτεθεί. Η μπάλα πήγε όμως φυλακή έξω. 5-1. Άλλο ένα λάθος από το backhand. Το μοναδικό θα λέγαμε έτσι λίγο αδύναμο σημείο του Κωνσταντινόπουλου. Η επίθεση με το backhand, ενώ έχει εξαιρετικό block. Έχτισε αμέσως διαφορά ο Τσάροφ. Πήγε πολύ έτοιμος και αποφασισμένος. Γενικά φαίνεται ότι έρθει σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Έξω, 8-1. Φαίνεται απόλυτα υγιής γιατί ταλαιπωρεί το τελευταία και από κάποιους τραυματισμούς. Νομίζω ότι είχε αποχωρήσει από το top 16 της Ευρώπης λόγω ενός τραυματισμού στην πλάτη πριν από λίγους μήνες. Εδώ όμως Γιάννη μου φαίνεται αρκετά δυνατός, έτσι, κάθε του χτύπημα είναι εντυπωσιακό. Επιβάλλει πραγματικά το παιχνίδι του. Το 4 το σκορ. Προσπαθεί ο Κωνσταντινόπουλος να μείνει όσο πιο κοντά μπορεί. Καταπληκτική προσπάθεια
Μεγάλο φινάλε στο ράλι. Εντυπωσιακό τελείωμα με ένα παράλληλο πολύ δυνατό spin drive. Εδώ ευνηδιάζει τον Κωνσταντινόπουλο με ένα σερβίς απρόβλεπτο. Πολύ σημαντικό στην οικονομία του σετ, κρατάει τον αθλητή σε γρήγορση, δεν τον αφήνει να μείνει κοντά στο τραπέζι και να έχει καλή πρώτη παλιά. Το sorry εδώ από τον Κωνσταντινόπουλο, φίλε, και μέσα είχε κατεβάσει το χέρι ο Овτσάροφ, ετοιμαζόταν για backhand, δεν θα μπορούσε να προλάβει. Εδώ φανταστικό χτύπημα. Είδατε πως λύγησε, τα πόδια κατέβασε το κορμί και έβγαλε σπάνιας ομορφιάς παράλληλο forehand. Θα λέγαμε είναι σαν να περιμένει να δει που θα κινηθεί ο Κωνσταντινόπουλος. Τώρα τον είδε ότι μαζεύεται στο backhand να γυρίσει, ίσως να παίξει ένα forehand. Με το παράλληλο αυτό χτύπημα δεν το άφησε κανένα περιθώριο. Και φυσικά την επόμενη φορά ο Κωνσταντινόπουλος θα το σκεφτεί 2 φορές πριν προσπαθήσει να γυρίσει από το backhand. Γι' αυτό λέμε ότι αυτά τα χτυπήματα έχουν διπλή σημασία. Απολύτως κυριαρχικός ο Δημήτρη Овτσάροφ και σε αυτό το σετ. Στις θέσεις τους και πάλι οι αθλητές. Σερβίς για τον Ντίμα, όπως είναι το προσωνυμίο του. Απίστευτο. Φοβερά τα μπλόκα από τον Κωνσταντινόπουλο. Το τελευταίο forehand βγαίνει έξω από τον Овτσάροφ, 0-1. Ο ξεκίνησε με το ίδιο σερβίς που ξεκίνησε και το πρώτο σετ. Ένα μεγάλο σερβίς στο backhand του Κωνσταντινόπουλου. Ένα-ένα. Και το επαναλαμβάνει έτσι, 2 σερβίς μεγάλα στο backhand. Ήταν τα 2 του πρώτα σερβίς. Σταματά ο Κωνσταντινόπουλος γιατί πάλι ακούστηκε κινητό. Δύο-ένα ο Овτσάροφ με το χαμένο forehand από τον Κωνσταντινόπουλο. Ο Κωνσταντινόπουλος που το πήρε την παλιά που θα ήθελε, εκτελώντας αυτόν τον άσο στο ρεβέρ. Δεν το εκμεταλλεύτηκε όμως. Κοιτάξτε πόσο δύσκολη μπάλα βγάζει ο Овτσάροφ. Μία ζωγραφιά αυτό το χτύπημα. Σαν μηχανή πραγματικά επιτίθεται και από τις 2 μεριές με απίστευτη δύναμη, ταχύτητα, σταθερότητα. Ένας ακόμα πόντος με το σερβίς. Time out από τον Κωνσταντίνο Κωνσταντινόπουλο. Είναι πίσω με 4-1 και έχει χάσει το πρώτο σετ. Ένα time out σε μια προσπάθεια να ανακόψει και το πολύ καλό ρυθμό που φαίνεται να έχει βρει ο Δημήτρη Овτσάροφ.
Δεν ξέρω αν μπορεί αυτό να γίνει, μοιάζει ασταμάτητος Γιάννη. Ένα ακόμα σερβίς έχει ο Овτσάροφ. Επιστρέψαμε μετά το time out του Παναθηναϊκού με το backhand, τη χαρακτηριστική του προετοιμασία και κίνηση. Καλό το άνοιγμα από τον Κωνσταντινόπουλο, αλλά ακόμα και εδώ ήταν πανέτοιμος ο Γερμανός. Εντυπωσιακό πως αντεπιτέθηκε με το backhand ακόμα και χωρίς πολύ καλή θέση. Η πίεση είναι λογικό για να φέρει και αυτά τα λάθη. Βλέπετε δεν περνάει μπάλα, προσπάθει να κάνει κάτι λίγο πιο εξειζητημένο από αυτό που έχει συνηθίσει. Σφάλμα εδώ από τον Овτσάροφ που χάνει το σερβίς του. Το πρώτο από τα επιθετικά χτυπήματα ήταν το πιο δύσκολο. Τώρα είδαμε ότι άφησε αρκετά την μπάλα να πέσει, παρόλα αυτά εκτέλεσε. Και τη γέμισε με φάλτσο. Δύο 9. Κυριαρχικός και σε αυτό το σετ ο Овτσάροφ. Καλή μετακίνηση και γερά χτυπήματα. Με 13. Με 13 ο Овτσάροφ, το 2-0 στα σετ απέναντι στον Κωνσταντινόπουλο. Ο Овτσάροφ που δείχνει σε πραγματικά εντυπωσιακή κατάσταση. Δεν φαίνεται να μπορεί να τον αντιμετωπίσει ο Κώστας Κωνσταντινόπουλος. Ελάχιστοι παίκτες στον κόσμο θα μπορούσαν αυτή τη στιγμή να τον αντιμετωπίσουν. Φαίνεται ότι είναι σε ένα πολύ καλό σημείο της φόρμας του. Γιάννη μου έλεγε και πριν ότι θα κυνηγήσει και κάποια ακόμα τουρνουά για να μπορέσει να μπει στους καλύτερους 8 στην κλήρωση των Ολυμπιακών Αγώνων. Καταλαβαίνουμε ότι οι αθλητές με τόσες πολλές υποχρεώσεις μέσα στη χρονιά δεν μπορεί να είναι συνέχεια φορμαρισμένοι. Και προφανώς σε μια Ολυμπιακή χρονιά ο στόχος δεν μπορεί να είναι άλλος από το φορμάρισμα στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ειλικρινά δεν θα ήθελα, Γιάννη, να βρίσκομαι στη θέση του Κώστα του Κωνσταντινόπουλου.
Για τη συγκεκριμένη στιγμή. Αυτή τη Ναι, στιγμή εννοείται, δηλαδή να παίζω απέναντι στον Οβτσάροφ, να βρίσκεται σε τόσο καλή κατάσταση. Κάποιες κομμένες μπάλες αναγκαστικά, έτσι που εξελίχθηκε ο πόντος μετά το sorry. Την παίρνει την επίθεση εν τέλει ο Βτσάροφ 0-1. Αυτή ήταν μια υπέροχη ενέργεια από τον Κωνσταντινόπουλο. Είναι ένα χτύπημα σήμα κατά τεθέν του Κώστα Κωνσταντινόπουλου. Αστραπιαία γύρισε. Ένα από τα ελάχιστα λάθη σε σχετικά απλή μπαλιά του Οβτσάροφ. Πολύ καλό μπλοκ εδώ από το Κώστα, πιεστικό. Να εδώ ο Κωνσταντινόπουλος που με ένα έξοχο χτύπημα με το backhand βρίσκεται στο συν 3. Δεύτερο συνεχόμενο επιτυχημένο μπλοκ με το backhand. Είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα αλλάξει η τοποθέτηση χτυπημάτων ο Οβτσάροφ. 2-4. Προσπαθήσει να επιτεθεί πιο πολύ στο forehand του Κωνσταντινόπουλου λογικά. Θέλει να κάνει και μια σχετική οικονομία δυνάμεων. Ξέρει ότι μπορεί να χρειαστεί να αγωνιστεί και στο διπλό. Τρία-τέσσερα. Αντέχει εκεί στην πίεση ο Οβτσάροφ. Ένα σπουδαίο ράλι. Έναν ακόμα πολύ θεαματικό πόντο. Επιστρέφει στο συν 2 ο Κωνσταντινόπουλος. Εντυπωσιακός ο τρόπος που χρησιμοποιεί όλο του το κορμί. Πέντε-τέσσερα. Καλά κομμένη η πρώτη μπάλα. Φτάνει στην ισοφάριση ο Οβτσάροφ. Δείτε εδώ και θαυμάστε και απολαύστε. Τρομερά χτυπήματα. Έτοιμος ο Οβτσάροφ στις επιστροφές από μακριά. Να κρατήσει την επίθεση και σε διαφορετικά σημεία. Άπιασε αυτό το forehand στα πλάγια από τον Κωνσταντινόπουλο.
πολύ γρήγορη και ωραία μετακίνηση. Είδαμε που έφτασε το δεξί του πόδι για να εκτελέσει αυτό το χτύπημα, ρίχνοντας όλο το βάρος του προς την μπάλα. Σφάλμα από τον Κωνσταντινόπουλο που χάνει το σερβίς του. Και τώρα το backhand spin. Ο Овτσάροφ πανηγυρίζει διότι πηγαίνει στο 8-6. Δύο μάλλον φθηνά λάθη εδώ του Κωνσταντινόπουλου. Ναι, διευκόλυνα το έργο του Овτσάροφ. Σφυροκοπά ο Овτσάροφ. Όσο μπορούσε κράτησε με τον μπλοκ ο Κωνσταντινόπουλος. Επηρεασμένος ίσως από το λάθος νωρίτερα με το χαμένο σερβίς στο δεξιόλα. Και εδώ ένα πολύ δυνατό forehand στην πλευρά που ήταν το άδειο τραπέζι. Ας μας επιτραπεί, βλέπουμε τώρα σήκωσε και το χέρι. Είδες να μπήκε με τη βοήθεια της τύχης, δεν το κατάλαβα εγώ. Σήκωσε το χέρι πάντως, έτσι συγγνώμη από τον Κωνσταντινόπουλο. Του πόντου δεν κατάλαβα το τελευταίο χτύπημα να... Και εδώ με αυτό το backhand τελειώνει το match. Ο Δημήτρη Овτσάροφ επιβάλλεται του Κωνσταντίνου Κωνσταντινόπουλου με 3-0 σετ. Το 3-2 κάνει ο Ολυμπιακός στον τελικό απέναντι στον Παναθηναϊκό. Ξαναπαίρνει το προβάδισμα. Και τώρα έχουμε μια μάχη γιγάντων, ας μας επιτραπεί η έκφραση, γιατί είναι οι κορυφαίοι εκπρόσωποι στον εσφαιρινικό πικ-πογ, ο Παναγιώτης Γκιόνης και ο Γιάννης Γορόπουλος. Ο Γιάννης Γορόπουλος και ο Παναγιώτης Γκιόνης θα μπουν στο τραπέζι για το έκτο στη σειρά παιχνίδι που είτε θα σημάνει το φινάλε του μάτς υπέρ του Ολυμπιακού με 4-2, είτε θα οδηγήσει στο διπλό με ένα σκορ 3-3. Η πρώτη καθαρά ελληνική μάχη που γίνεται σε αυτό το παιχνίδι. Δεν νομίζω ότι χωρούν και εδώ προγνωστικά. Είπαμε ότι τα τελευταία τους μάτς ήταν 1-1 από μία νίκη ο κάθε αθλητής. Οι αθλητές που γνωρίζονται πάρα πολύ καλά, προφανώς προπονούνται καθημερινά μαζί εδώ και χρόνια. Δεν έχει μυστικά ο ένας από τον άλλον. Πιστεύω θα δούμε αρκετά ράλι. Έχει κλείσει δεκαετία και ο Σγουρόπουλος στο ΣΕΦ και ας είναι ακόμη 24 ετών. Για να καταλάβετε δηλαδή πόσα χρόνια βρίσκονται μαζί στις προπονήσεις οι δύο αθλητές. Στο προολυμπιακό το πρόσφατο της Ευρώπης ήταν και ο Γιάννης Σγουρόπουλος, εκπροσώπησε τη χώρα μαζί με τον Παναγιώτη Γκιόνη. Όπως είπε νωρίτερα και ο Κώστας, ήταν στο Champions League η πρώτη τους συνάντηση, τότε που είχε σημειώσει σπουδαία νίκη ο Σγουρόπουλος. Συναντήθηκαν και στην Βέρεια τον περασμένο Ιανουάριο, εκεί νικητής ο Γκιόνης.
Και οι δύο χάσανε το πρώτο τους αγώνα. Ο Γιάννης 3-2 οριακά από τον Εμμανουέλ Λεμπεσόν. Ο Παναγιώτης πιο καθαρά Με 3-1 από τον Οφτσάροφ. δείχνοντας μόνο σε ένα σετ ότι μπορεί να είναι ανταγωνιστικός. Αλλά ξαναλέμε, ο Οφτσάροφ σήμερα ήταν πραγματικά εκπληκτικός, πανέτοιμος, φορμαρισμένος. Οι φίλαθλοι, οι εκατοντάδες που έχουν έρθει στην Ομοσπονδιακή Αίθουσα, όσο θα ήθελαν να θαυμάσουν τα αστέρια από το εξωτερικό, άλλο τόσο θα ήθελαν να δουν Σγουρόπουλο και Γκιόνι και μάλιστα να προσμένουν και μία μεταξύ τους κόντρα που θα έχει κιόλας αυτό το τεράστιο ενδιαφέρον που έχει τη δεδομένη στιγμή με το σκορ 3-2 για τον Ολυμπιακό. Ο Γιάννης Σγουρόπουλος που είναι κάτοχος 4 ευρωπαϊκών τίτλων, 2 στο απλό εφήβων και 2 στο απλό νέων ανδρών, στην μακρά λίστα της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τους χρυσούς νικητές στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Είχε μπει πρώτος ο Παναγιώτης Γκιόνις από την Ελλάδα όταν το 1996 κατέκτησε το διπλό μεικτό με την Έντερλι, την αθλήτρια από την Σερβία, για να ακολουθήσουν οι απίστευτες, θα λέγαμε, επιτυχίες του Σγουρόπουλου. Ο Κώστας Παπαγεωργίου, ο πρόεδρος της ΕΦΟΕΠΑ που είναι δίπλα μας στο σχολιασμό, έτυχε να είναι παρόν στην πρώτη μεγάλη διάκριση του Σγουρόπουλου όταν στο ευρωπαϊκό top 10 των παιδών είχε πάρει το χάλκινο μετάλλιο. Γιάννη, και ήμουνα και στην πρώτη επιτυχία του Παναγιώτη ως συναθλητής του τότε. Το Σγουρόπουλο ήταν η μοναδική φορά που έχω εκτελέσει χρέη προπονητή. Ακόμα καλύτερα που το συμπληρώνεις. Δεν ένα. 1-1. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε και την τακτική. Ο Παναγιώτης σίγουρα θα βρει περισσότερες μπαλιές από πριν να επιτεθεί, καθότι ο Σγουρόπουλος δεν έχει την τεχνική του Δημήτρη Οφτσάροφ να ελέγξει τα σερβίς του. Αλλά είναι εξαιρετικά ικανός στο να πιάνει τις επιθέσεις, ακόμα και αν βρίσκεται σε δύσκολη, θα λέγαμε, θέση. Απίστευτο! Πηγαίνει στο Γκιόνι αυτός ο πόντος που φάνηκε ότι είχε βρεθεί σε μειονεκτική θέση. Μια πυρουέτα, Γιάννη, κατάφερε και επέστρεψε αυτή την παλιά. Και με απλωμένο χέρι. Και με αυτό το δυνατό forehand με γύρισμα από την πλευρά του backhand, 4-1. Πολύ δυνατά, με αρκετό ρίσκο βλέπουμε τον Παναγιώτη στους πρώτους πόντους, να επιχειρεί επιθέσεις. 1-5. Κάτι αντίστοιχο επιχείρησε και εδώ ο Γιάννης με ένα πολύ ισχυρό backhand. Λάθος από το Σγουρόπουλο που χάνει το πρώτο spin. Σημαντικό το πλεονέκτημα για τον Παναγιώτη σε αυτό το πρώτο σετ. Πάλι επιχείρησε μια επίθεση. Ξέρει ότι ο Γιάννης δεν κάνει πολύ επιθετικές πρώτες παλιές. Θαυμάσιο forehand σε σημείο στο οποίο δεν βρισκόταν ο Παναγιώτης Γκιόνις. Σε πρώτο χρόνο στη μεταφορά αυτή του Παναγιώτη.
είχε πάρει ύψος η μπάλα και πολύ καλή θέση ο Σγουρόπουλος. Είναι πολύ ισχυρά τα χτυπήματά του, αυτό είναι δεδομένο. Καταφέρει να έχει τη σταθερότητα που έχει στους τελευταίους πόντους. Εδώ ήρθε ένα γρήγορο σχετικά λάθος. Μια μπάλα που δεν εκτίμησε καλά το φάλτσο της ο Γιάννης Σγουρόπουλος. Στη μικρή παύση για πετσέτα 8-4 προηγείται ο Γκιόνης, παίρνει τα σερβίς. Είναι η τρίτη φορά που το κάνει αυτό. Πραγματικά εντυπωσιακό το πόσο γρήγορα γυρνάει και το ότι καταφέρνει, και ακόμα και ο Σγουρόπουλος που είναι εξαιρετικός σε αυτό δεν ακουμπάει καν την μπάλα. Θαυμάσια ενέργεια από τον Σγουρόπουλο που ακούει τον μπράβο από τον συναθλητή του στην εθνική ομάδα. Πολύ ωραία ενέργεια στη σπρώχτη παλιά του Παναγιώτη να παίξει σε πρώτο χρόνο. Στο set ball ο Γιόνης. Εδώ είχε απομακρυνθεί από το τραπέζι ο Σγουρόπουλος, δεν μπορούσε να κάνει το ίδιο που έκανε προηγουμένως στη μεταφορά. Και με αυτό το forehand κλείνει το πρώτο σετ. Ένα σετ το οποίο επέβαλε το ρυθμό του Παναγιώτης από την αρχή. Νομίζω ήταν απόλυτα επιτυχημένες οι επιθέσεις του. Πήρε πάρα πολλούς πόντους από εκεί και σε συνδυασμό με κάποια γρήγορα λάθη του Γιάννη του Σγουρόπουλου πήρε από την αρχή κεφάλι στο σετ και διατήρησε την υπεροχή του μέχρι το τέλος. Νομίζω ο Γιάννης θα προσπαθήσει να ελέγξει καλύτερα τις επιθέσεις του Παναγιώτη, να μην είναι τόσο προβλέψιμος με τις μπαγιές στο backhand, από όπου γύρισε 4 φορές ο Παναγιώτης. Πλεονέκτημα και στο σκορ και στην ψυχολογία αυτή τη στιγμή υπέρ του Παναγιώτη Γκιόνη. Το παιχνίδι όμως έχει πολύ δρόμο σίγουρα. Σερβίς ο Σγουρόπουλος, ξεκίνημα δεύτερου σετ. Στο φιλέ το πρώτο σπιν 0-1. Καλές άμυνες. Άμυνες ξηράφια, Γιάννη, που θα λέγαμε, πολύ χαμηλές με πάρα πολύ φάλτσο. Time out ζητάει ο ο Σγουρόπουλος. Έχασε εύκολα τους 2 από τους 3 πόντους. Θα καθίσει κιόλας να πάρει λίγες ανάσες. Προσπαθεί να βρει το ρυθμό του. Σίγουρα δεν είναι αυτό που μπορεί να κάνει, μπορεί πολύ καλύτερα. Όρθιοι όλοι από την άλλη πλευρά στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Γιώργος Κωνσταντινόπουλος, Λευτέρης Μάκρας, Κωνσταντίνος Αγγελάκης. Παναθηναϊκός που είχε πάρει τον τελευταίο τίτλο το 1975 με μια σπουδαία τότε ομάδα με τον Νίκο Κωστόπουλο, τον Άγγελο Μακρύ,
ξαναλέω μια ακόμη φορά, πολύ σημαντική πόντι μετά τα time out. Πρώτος πόντος για τον Σγουρόπουλο σε αυτό το σετ. Γιατί τα έβαλε με τον εαυτό του για την επιλογή του, νομίζω, πιο πολύ, όχι για το ότι το έχασε. Στη δεκαετία του 70 που λέγαμε νωρίτερα, που καταγράφηκαν οι πρώτες πολύ γερές συγκρούσεις του Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Κυρίαρχος βασικά ο Ολυμπιακός, αλλά ο Παναθηναϊκός είχε και κύπελο τότε, σε μια χρυσή εποχή. Ένα τεράστιο όνομα, επίσης στη σύνδεση τον Κωσταπρίφτη. Πολύ καλό στόπ εδώ από το Σγουρόπουλο. Ένα drop shot για να φέρει κοντά τον αντίπαλο. Δεν ήταν λάθος από τον Σγουρόπουλο, ήθελε άμεσα να παίξει μετά την αναπήδηση, την επίθεσή του. Αστόχησε. Βρίσκει όμως, νομίζω βρίσκει σιγά σιγά το χέρι του, τα πατήματά του. Είναι η πρώτη φορά που κράτησε έτσι αρκετά την μπάλα. Σε αυτό το πόντο. Μπάλες κοντά, σπιν στο σπιν, μπλοκ, άμυνες, δυνατές επιθέσεις και από τις δύο πλευρές. Ο πόντος στο τέλος τον Γκιόνι. Σημαντικός πόντος και για την ψυχολογία του αθλητή. Εδώ στρίβει η μπάλα που λέμε, έτσι Κώστα. Ναι, Γιάννη, και είναι αυτό που έλεγα πριν. Στην ψυχολογία του Σγουρόπουλου πέρασε ότι ένα μεγάλο ράλι πήγε στον Παναγιώτη, άρα πρέπει να τελειώσει τον πόντο πιο γρήγορα, με αποτέλεσμα να ρισκάρει σε αυτή την παλιά που ήταν δύσκολη. Έστριψε, όπως είπες, και έχασε και αυτό τον πόντο. Περνάει τα χτυπήματά του ο Γκιόνις. Εννέα-τρία. Τι λες, διαφορά ασφαλείας αυτή, Κώστα? Λες, διαφορά ασφάλειας. 9-3 είναι μια πολύ καλή διαφορά. Όλα γυρίζουν, αλλά είναι εξαιρετικά σπάνιο και η εικόνα του παιχνιδιού δείχνει ότι ο Παναγιώτης έχει τον έλεγχο. Έχει 5 σερί πόντους, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν 4-3 που είχε μειώσει ο Σγουρόπουλος. Η αυτοπεποίθηση του Παναγιώτη είναι στα ύψη αυτή τη στιγμή. Set ball, πολλές ευκαιρίες για την ακρίβεια. Στον Γκιόνι. Τέσσερα-10. Ωραίο τεχνικό σπινάκι, ωστόσο νομίζω και οι δύο αθλητές σκέφτονται ήδη το επόμενο σετ. 5-10. Και 16. Ένα μικρό σερί το Γιάννη το Σγουρόπουλο. Ίσως από μια μικρή χαλάρωση του Παναγιώτη και του Σγουρόπουλου που βρήκε.
είναι η μπάλα. Με αυτό το επιθετικό χτύπημα θα πάρει το δεύτερο σετ ο Γκιόνης με 11-6. Προηγείται τώρα 2-0. Γκιόνης που έχει επιβάλει το παιχνίδι του και με την άμυνα αλλά και με τις επιθέσεις του. Δείχνει να κυριαρχεί στο μάτς, σίγουρα το έκανε σε αυτά τα δύο πρώτα σετ. Αλλά μην ξεχνάμε ότι είδαμε ήδη ένα παιχνίδι να ανατρέπεται από 2-0 στα σετ. Το του Λεμπεσόν εναντίον στο Μπουκάρ. Συνεπώς αυτή τη στιγμή, Κώστα, γίνεται πολύ πιθανό το σενάριο να ξαναπάμε στο διπλό. Είναι απίστευτο 3 μάτς στην ίδια χρονιά να λήξουν 4-3. Κάτι μοναδικό. Και βέβαια κερδισμένοι βγαίνουμε όλοι εμείς που απολαμβάνουμε στο μέγιστο το θέαμα. Είτε αυτοί που βρισκόμαστε εδώ στην Ομοσπονδιακή Αίθουσα του ΣΕΦ, είτε αυτοί που μας παρακολουθούν μέσω του ΓΡΕ 78. Θα δούμε ποια θα είναι η αντίδραση του Γιάννη του Σγουρόπουλου. Αθλητής που γνωρίζει πολύ καλά την άμυνα, όχι μόνο το Παναγιώτη, και εξαιρετικά αποτελέσματα και με άλλους αμυντικούς. Ξεκινάει με ένα λίγο τυχερό πόντο, ίσως αυτό του δώσει μια όθηση. 1-1. Εδώ βλέποντας τον Παναγιώτη να ετοιμάζεται για επίθεση, αποφάσισε να ρισκάρει ένα άνοιγμα. Κάνει την χαρακτηριστική του κίνηση να γυρίσει, να πιβοτάρει που λέμε από το backhand. Αυτή τη φορά στέλνει το spin στο backhand του αντιπάλου. Τώρα που επιχείρησε στο forehand αστόχησε, 2-2. Έχουμε δρόμο. Σίγουρα έχει πολύ δρόμο το παιχνίδι. Ο Παναγιώτης δείχνει κάποια σημάδια κούρασης, τουλάχιστον στο πρόσωπό του, όχι στο παιχνίδι του. Μην ξεχνάμε ότι προέρχεται και από πολύ έντονη αγωνιστική δραστηριότητα στην Πολωνία. Όπου πανηγύρισε τον πέμπτο τίτλο του, το τρίτο συνεχόμενο με την Μπογκόρια. Όταν έχανε μάλιστα η ομάδα του 2-0 από την Τζιάλντοβο, την ξανά έβαλε στο παιχνίδι, νικώντας τον Ντίζας. Έναν αθλητή που έχουν απολαύσει οι Έλληνες φίλαθλοι. Σε τέτοια διαδικασία play-off ήρθε πριν 2 χρόνια για να βοηθήσει τον Παναθηναϊκό, ο Γιακούμπ Ντίζας. Έσπρωξε την μπάλα πηγαίνοντας κοντά στο τραπέζι, δεν έπαιξε επιθετικά ο Γκιόνης και ο Σγουρόπουλος πήρε κατάλληλη θέση και έβγαλε πλάγια στον backhand την επίθεση του. Νομίζω έπαιξε ρόλο ότι είχε χάσει τις 2 προηγούμενες επιθέσεις του Παναγιώτης, λίγο κλονίστηκε η αυτοπεποίθησή του. Εδώ sorry, παραλίγο να το πιάσει ο Σγουρόπουλος. Όντως. Γιατί πήγε λίγο προς τα πάνω το μπαλάκι, δεν έπεσε. «5-4» ο Σγουρόπουλος. Δείχνει να βρίσκει τα πατήματά του. Μεγαλύτερη σταθερότητα σε αυτό το σετ. Στο συν 2 τώρα. Έπαιξε σωστά τις επιθέσεις, έπαιξε και τον μπρος πίσω και έφτασε στον έκτο πόντο ο Σγουρόπουλος. Ο τρίτος πόντος που χάνει από επίθεση ο Παναγιώτης ο Γκιόνης, έχει μια μικρή αστοχία στους τελευταίους πόντους στην επίθεση. Και 7-4.
Σίγουρα θα έχει στόχο ο Σγουρόπουλος να κουράσει τον Γκιόνι με πολλές μπάλες. Βλέπετε εδώ αλλάζει και το ρυθμό. Και πάλι με καλό spin στο backhand βάθος. Ο Σγουρόπουλος αυτή τη στιγμή έχει τον πρώτο λόγο για την κατάκτηση του σετ. Και πάλι ο Ζαφύρης Πορφύρης ζητάει ησυχία. Με το σπιν ο Γκιόνις μειώνει. Ο Σγουρόπουλος κατάλαβε που θα δεχτεί την μπάλα. Για λίγο το μπλοκ βγήκε έξω. Και με νέο forehand. Και να βρίσκει την αυτοπεποίθησή του στην επίθεση ο Παναγιώτης. Γεγονός που το ξαναβάζει μέσα στο σετ. Άλλο ένα σερβίς. Έξω η μπάλα. Set ball. Σετ μπολ για το Σγουρόπουλο που ελέγχει αυτό το σετ. Και ο ίδιος είναι πιο σταθερός και η επιθέση του Παναγιώτη. Sorry εδώ. Με αυτόν τον τρόπο ο Σγουρόπουλος φτάνει στην κατάκτηση του τρίτου σετ με 16 μειώνει σε 2-1. Η μάχη συνεχίζεται. Όπως το λες Γιάννη, μια μεγάλη μάχη. Τους δύο κορυφαίους Έλληνες αθλητές. Περίπου στην ίδια ηλικία άρχισαν τις συμμετοχές τους με την Εθνική Ανδρών. Γύρω στα 16 τους χρόνια. Και ο Γκιόνις παίρνοντας την ευκαιρία τότε από τον Νίκο Κωστόπουλο, τον συγχωρεμένο Παγιομοσπονδιακό, και ο Σγουρόπουλος όντας έφηβος ακόμα, την ευκαιρία από τον Κώστα Βατσακλή. Ήταν εκείνο το παγκόσμιο. Παγκόσμιο στη Μαλαισία. Που ήσουν και εσύ παρόν, ναι. Ναι. Τρίβαμε τα μάτια μας με τον Ζανγκ Τζίκε που είχε 2 set ball, αν θυμόμαστε καλά. Ναι. Set ball σε 2 διαφορετικά set. Το θράσος και η αποφασιστικότητα με την καλή έννοια. Βέβαια το θράσος χαρακτήρισαν από την νεαρή ηλικία και τον Γκιόνι και τον Σγουρόπουλο. Γενικά θετική ψυχολογία, ειδικά του Γκιόνι που τον έχουμε ζήσει και πολύ περισσότερα χρόνια, παρημιώδης θα λέγε κάποιος. Ψυχραιμία και θετική σκέψη. Αλλά και για τον Σγουρόπουλο αρκεί να θυμηθούμε πως όλους τους τελικούς, τους ευρωπαϊκούς, τους κατέκτησε στα 7 σετ. Όλοι έληξαν 4-3 υπέρ του. Δεν μπορεί αυτό να είναι τυχαίο. Έναρξη στο τέταρτο σετ.
2-0. Από δύο εύκολα λάθη, από ένα μάλλον εύκολο λάθος για τους δύο αθλητές, τους δύο πρώτους πόντους. Είναι εμφανές ότι υπάρχει μια νευρικότητα, είναι η κρισιμότητα του αγώνα. Θα πάνω φάλτσο τώρα αυτό ή άδειο τώρα το σερβίς. Πάντως πήρε ύψος η μπάλα στην υποδοχή, βγήκε έξω. Και εδώ παίζοντας και με το φάλτσο, άφαλτσο. 4 πόντι με αρκετά μεγάλη νευρικότητα θα έλεγα. Τελειώσανε πολύ γρήγορα. Εκπληκτικό. Ασύλληπτης ομορφιάς πικ-πονγκ. Πόσο γρήγορα έπαιξαν οι δύο αθλητές, άλλοι δεν θα βλέπαν τον μπαλάκι. Αυτοί το βάζουν και δυνατά. Τρία. 3-3, επιστρέφει ο Σγουρόπουλος από το 3-1 πίσω. Σημαντικός ο προηγούμενος πόντος στο ράλι, δίνει περισσότερη ψυχολογία στους αθλητές. Και εδώ ποικιλία χτυπημάτων. Ένα φάλτσο σπιν, αυτή τη φορά πήρε τον πόντο ο Παναγιώτης. Κάποιες εκφράσεις στο πρόσωπό του βγάζουν κούραση. Ήτανε τόσο μεγάλος αυτός ο πόντος που κάποιοι φίλαθλοι αντέδρασαν πριν τελειώσει. Όρθιος ο κόσμος χειροκροτά παρατεταμένα. Βλέπουμε αριστουργήματα στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, αυτό τον αξεπέραστο μοναδικό τελικό του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό. Σημαντικό εδώ βρίσκει ένα γρήγορο πόντο ο Σγουρόπουλος να επανέλθει στον ένα πόντο η διαφορά. Ξανά με το forehand. Δεν διστάζει σε κανένα σημείο του τραπεζιού ο Γκιόνης να παίξει την επίθεσή του. Έκανε δύο επιθέσεις, τις έπιασε ο Σγουρόπουλος και επανήλθε μετά από μερικές άμυνες. Έτοιμος ο Σγουρόπουλος, βγάζει μπλοκ στην ευθεία. Έβαλε σωστά τη ρακέτα. Του Γιάννη αυτή η απέκρουση με το backhand σε πολύ δυνατά spin. Φοβερή αίσθηση. Ίσως λάθος εδώ, αυτό το σερβίς του Γκιόνη. Δεν αφήνει αναξιοποιητή την ευκαιρία ο Σγουρόπουλος. Και έξω ήταν το σερβίς και δεν ήταν πολύ γρήγορο. Αμέσως το forehand διαγώνια και η σοφάριση. Το Γιάννη έτσι είναι, το σερβίς μάλλον κατά λάθος βγήκε έξω από τον Παναγιώτη, καθώς δεν φάνηκε να περιμένει τέτοιο χτύπημα. Δεν κατάφερε να κάνει αυτό που είχε σχεδιάσει. Τρομερό!
Θαυμάσιο forehand. Προτείνουν time out στον Γιόνι που λέει ότι δεν το χρειάζεται. Με τον Σγουρόπουλο στους τελευταίους πόντους να δείχνει μεγάλη σταθερότητα απέναντι στην άμυνα του Παναγιώτη. Γι' αυτό και ο Παναγιώτης επιχείρησε τις επιθέσεις. Τρομερό! Τι βλέπουν τα μάτια μας! Αδιανόητη πόντη! Εκπληκτικής ομορφιάς για το άθλημα της επιτραπέζης αντισφαίρησης. Με όποιον κι αν είσαι, απολαμβάνεις ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Δεύτερη φορά που εκδηλώθηκαν φίλαθλοι χωρίς να έχει τελειώσει ο πόντος. Το επιθετικό κρεσέντο του Σγουρόπουλου συνεχίζεται. Παίρνει ψυχολογία, θα λέγαμε, Γιάννη, από τους πόντους που παίρνει ενώ είναι ο Παναγιώτης στην επίθεση και παίζει πολύ καλύτερα και στην άμυνα του Παναγιώτη, με αποτέλεσμα να είναι στη θέση του οδηγού και σε αυτό το σετ. Η μπάλα πήρε ύψος στο κόψιμο με το δοντάκι. Η μπάλα πάει δυνατά και πλάγια. Απλώνει το χέρι ο Σγουρόπουλος, τη γυρίζει στο φιλέ. Πήγε πιο κοντά στο τραπέζι στην αλλαγή από τον Σγουρόπουλο που απλώς έβαλε την μπάλα μέσα. Δεν είναι αβίαστο λάθος, πολύ δύσκολο να το ελέγξεις εκεί. Έχεις βάλει και φάλτσα από την άμυνα. Ισχύει, Γιάννη, ενώ είχε φοβερή αντίδραση σε πολύ πιο δύσκολα χτυπήματα του Σγουρόπουλου. Αυτή η μαλακή παλιά νομίζω είναι και δείγμα της κούρασης του Παναγιώτη. Περνάει η επίδεση. Και πάλι στον πόντο. Έτσι συναρπαστικά ήταν και τα δύο προηγούμενα μεταξύ τους παιχνίδια. Έξω η μπάλα 2-2 με 11-9 ο Σγουρόπουλος στο τέταρτο σετ. Και είναι η δεύτερη φορά, Γιάννη, που βλέπουμε ανατροπή, τουλάχιστον μερική μέχρι στιγμής, στο σκορ και ένα παιχνίδι από 2-0 να γυρνάει στο 2-2 και να κρίνεται πλέον στο καθοριστικό πέμπτο σετ. Και έχουμε φτάσει πλέον στο ίσως καθοριστικό σετ του παιχνιδιού, καθώς αν ο Σγουρόπουλος το κατακτήσει, δίνει και το πρωτάθλημα στην ομάδα του. Θυμίζουμε ότι με 3-2 στο σκορ προηγείται η ομάδα του Ολυμπιακού. Αν αντίθετα καταφέρει ο Παναγιώτης ο Γιώνης να το κερδίσει, πάμε στο διπλό.
Εδώ φαίνεται ότι το ψυχολογικό πλεονέκτημα το έχει ο Γιάννης Σγουρόπουλος, που έχει επανέλθει από το 2-0 πίσω. Παναγιώτης δείχνει κάποια σημάδια κούρασης. Απόλυτος λογικά, και οι συνθήκες της ζέστης δεν είναι σαφώς ότι καλύτερο για τους αθλητές. Στα 5-4 λοιπόν και αυτό το πολύ μεγάλο μάτς. Να δούμε αν ο Ολυμπιακός φτάσει στο 4-2 και στο τροπαίο, ή αν ο Γιώνης ισοφαρεί σε 3-3, στείλει το τελικό στο διπλό. Αυτή τη στιγμή, Γιάννη, τα σημάδια δείχνουν όλα υπέρ του Σγουρόπουλου. Το momentum που λέμε. Πιο νέος, πιο φρέσκος. Σίγουρα πιο νέος, άλλες οι αντοχές. Ο Παναγιώτης είπαμε ότι έρχεται και από ένα ταξίδι, μια ένταση ενός αγώνα που γύρισε στο 3-2. Η ηλικία σαφώς και παίζει ρόλο. Αυτή τη στιγμή φαίνεται ο Σγουρόπουλος να ελέγχει τον αγώνα, ελέγχει τις άμυνες. Ελέγχει και αρκετές φορές τις επιθέσεις του Παναγιώτη, και είδαμε πόσο καθοριστική ήταν αυτή η εντυπωσιακή πόντη στο προηγούμενο σετ που έληξε τελικά με 11-9. Το Σγουρόπουλο να έχει πάρει 2 πόντους όντας στην άμυνα, και μάλιστα σε πολύ δύσκολη θέση. Τι έχουμε πει, Γιάννη, σημαντικός ο πόντος μετά το time out. Το πρώτο πράγμα που κοιτάμε με καθαρή άμυνα ο Γιώνης στον πόντο. Ακούστηκε φωνή φιλάθλου του Ολυμπιακού, και αν κρίνουμε από το βλέμμα του Σγουρόπουλου μετά, δείχνει ότι τον επηρέασε τον ίδιο, γιατί ο φιλάθλος αναφώνησε χωρίς να έχει τελειώσει ο πόντος. Αλλά σε αυτό το μάτσο όλες οι μπάλες μπορούν να επιστραφούν, ακόμα και από το έδαφος. Επιστρέφει στη θέση του οδηγού ο Παναγιώτης μετά το time out. 3 πόντοι στη σειρά. Πλασέ, άδειασμα θα λέγαμε, από το Σγουρόπουλο. Πολύ έξυπνη κίνηση. Είχε έμπνευση εδώ. Πολύ ωραία στα πλάγια. Η έμπνευση, Γιάννη, πρόλαβε να δει με την άκρη του ματιού που λέμε την κίνηση του Παναγιώτη, και το ένστικτό του τον οδήγησε σωστά να κάνει αυτό το απολύτως επιτυχημένο πλασέ.
αλλαγή. Αυτός τώρα μπροστά. Ίσως πολύ καθοριστικός ο πόντος αυτός. Ο Παναγιώτης φαινόταν ότι έχει το πάνω χέρι, είχε κάνει 2 επιθέσεις και φέρει την μπάλα εκεί που ήθελε να κάνει και την τρίτη. Και σαν να το βγάλε από το σώμα το τελευταίο μπλοκ ο Σγουρόπουλος. Εκεί που η μπάλα πήγε φιλέ και μέσα. Έσωσε το σόρι, ο Γιώνης πήρε αμέσως θέση και επιτέθηκε άψογα. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι που δεν έχουμε δει σε αυτό το παιχνίδι, Κώστα. Τι να σου πω, ποτέ μιλες ποτέ, αλλά είναι εκπληκτικός αγώνας. Κάρτες δεν έχουμε δει. Ήσυχοι αθλητές. Και εδώ σαν ακούστηκε λίγο τσαφ. Αυτό και ο Παναγιώτης κοιτάει το μπαλάκι αν έχει σπάσει. Πολύ περισσότερες πιθανότητες να σπάσει όταν είναι τσαφ. Αγώνας που κόβει την ανάσα. Αγώνας για γερά νεύρα. Απόλυτη ισορροπία και πάλι. Μπροστά σε περίπου 300 θεατές. 300-350. Πάλι μπροστά ο Σγουρόπουλος με σταθερή επίθεση. Σγουρόπουλος που έχουμε δει πολύ ώρα να το δούμε να κάνει ένα λάθος στην άμυνα του Παναγιώτη. Μπορεί να μην παίζει πάντα πολύ πιεστικά, ωστόσο είναι πολύ σταθερός. 6-5. Είπαμε και η τύχη παίζει το ρόλο της. Η τύχη παίζει το ρόλο της. Στην πιο κρίσιμη καμπή του παιχνιδιού εδώ ο Σγουρόπουλος ήταν πολύ τυχερός. Και παίρνει αρκετά σημαντικό προβάδισμα. Πιο κοντά ο Ολυμπιακός στην κατάκτηση του τίτλου. Στο φιλέ η άμυνα 9-5 ο Σγουρόπουλος. Αυτή τη στιγμή φαίνεται να έχει τον απόλυτο έλεγχο του παιχνιδιού, δεν κάνει λάθη. Απόλυτα έτοιμος σε οποιαδήποτε αλλαγή του Παναγιώτη, ο οποίος παίρνει πόντους μόνο με την επίθεσή του. Μετά από πολλή ώρα ένα λάθος. Αυτό είναι sorry και δεν μπορεί να έχει απάντηση εκεί που πήγε η μπάλα. Δεν τύχει με τη μεριά του Παναγιώτη. Ένα sorry σε κόκκι του τραπεζιού.
επίθεση. Όλα ρευστά. Τι άλλο θα δούμε, Γιάννη? Γυρνάει κι αυτό, ποιος ξέρει. Να δούμε ποια θα είναι η επιλογή του Γκιόνι. Καλά κομμένη βαθιά μπάλα. Επιχειρεί να συνεχίσει δυνατά με το φόρκατο ο Σγουρόπουλος, αλλά στέλνει την μπάλα στο φιλέ. Τελικά είναι σαν να είναι γραφτό, να τελειώνουν όλα με την ελάχιστη διαφορά σε αυτό το εκπληκτικό παιχνίδι. Τόση ώρα δεν είχε κάνει κανένα λάθος ο Γιάννης ο Σγουρόπουλος. Κάνει 2 στους τελευταίους 4 ή 5 πόντους. Το 9-5 σε βάρος του το μετατρέπει σε match ball. Απίστευτα ψυχικά αποθέματα. Ποιος το περίμενε? Όλα έδειχναν ότι το παιχνίδι θα καταλήξει στο Σγουρόπουλο. Φαίνονταν να έχει τον απόλυτο έλεγχο. Και ο πρώτος που φτάνει στο set ball, στο match ball, είναι ο Παναγιώτης ο Γκιόνης. Κοντοστέκεται ο Γκιόνης, δεν πιστεύει ότι έχασε αυτό το σπιν. Σφίγγει τη γροθιά ο Σγουρόπουλος, γιατί σοφαρίζει και στέλνει το σετ στην παράταση. Σαν να μην το πίστευε ο Παναγιώτης, είδε ότι έχει την ευκαιρία του. 10-10. Πάμε στο 12 πόντους. Στο πρώτο σερβίς ο Γκιόνης. Συνεχόμενες άμυνες και εκεί που θέλει να αλλάξει το ρυθμό ο Σγουρόπουλος αστοχεί. Άμυνες ξηράφια, Γιάννη, που λέγαμε και πριν. Κατάφερε σε όλη τη διάρκεια του πόντου να κρατήσει πολύ χαμηλά την μπάλα, ώστε να μην μπορέσει ο Σγουρόπουλος να επιτεθεί με μεγαλύτερη δύναμη. Δεν ξέρω γιατί επέλεξε εκείνη τη στιγμή να κάνει το stop. Δεύτερο match ball ο Γκιόνης. Έξω η πρώτη μπάλα, ο Σγουρόπουλος με το σερβίς του. Κοινό λάθος εδώ από τον Παναγιώτη. Δεν νομίζω ότι υπήρχε λόγος. Είχε κερδίσει τον προηγούμενο πόντο στη διάρκεια. 11 όλα, σπάει καρδιά στο παιχνίδι. Πάμε στους 13 πόντους. Το έχασε, η μπάλα κύλησε στο φιλέ και κατέληξε βασανιστικά εκτός τραπεζιού. Τρίτο match ball για τον Γκιόνι, αν δεν κάνω λάθος. Τρίτο είναι. Παρακολουθούμε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι που ίσως και να ξεπέρασε τις προσδοκίες μας. Μια μοναδική, μια φανταχτερή παράσταση σε ομαδικό και ατομικό επίπεδο. Παίζει δυνατά με τον φόρχατο Σγουρόπουλος και ισοφαρίζει εκ νέου. Απίστευτη ψυχραιμία στο match ball του Παναγιώτη να παίξει τέτοια χτυπήματα. Απίστευτα αποθέματα και από τους δύο παίκτες. Έχουμε ξεπεράσει τις 4 ώρες αγώνα. Πραγματικά δεν ξέρουμε αν
θα φαντάζονταν κάτι καλύτερο τόσο σε θέαμα όσο και σε suspense οι φίλοι του αθλήματος. 12 όλα. Η αγωνία στο κατακόρυφο. Sorry. Φιλέ και μέσα. Άδοξα τελειώνει αυτός ο πόντος. Ειδικά με τους αμυντικούς, συνηθισμένα τα χτυπήματα φιλέ και μέσα, έτσι Κώστα. Είναι συνηθισμένο γιατί βλέπουμε πόσο χαμηλά κρατάει συνέχεια την μπάλα ο Παναγιώτης. Match ball νούμερο 4. Έξω το χτύπημα! Τι έχουν δει τα μάτια μας! Όταν η μπάλα πήρε ύψος θα νόμιζαν πολλοί ότι έχει τελειώσει το παιχνίδι. Γιατί έχει και το ύψος, πήγε και γρήγορα στην μπάλα ο Γιώνης και όμως δεν ήταν εύκολο, δεν ήταν αβίαστο λάθος. Αυτό που λέμε, η πίεση του αντιπάλου θα σου επιστρέψει και αυτή την μπάλα, σε κάνει να ρισκάρεις λίγο παραπάνω. Με τη φόρα που ερχόταν. Oh. Με το forehand spin. Πάλι το αβαντάζ ο Γιώνης. Να δούμε επίθεση στην τρίτη παλιά από τον Παναγιώτη. Σαν να μην έγινε καθόλου πρόβλημος πόντος. Ακούστε τα χειροκροτήματα, είναι και για τους δύο αθλητές. Είναι ενθάρρυνση, είναι επιβράβευση. Και τραβάει τα μαλλιά του με τους φανταστικούς πόντους που βλέπουμε. Τα έχουν δώσει όλα οι αθλητές, κάθε εκμάδα των δυνάμεών τους να αντέξουνε. Κοιτάξτε εκφράσεις στα πρόσωπά τους. 14-14. Έχει σώσει 5 match ball ο Γιάννης Γουρόπουλος. Κάθε τόσο τεινάζονται από τις θέσεις τους οι θεατές για να χειροκροτήσουν θερμά, για να αποθεώσουν τους δύο κορυφαίους αθλητές της Ελληνικής Επιτραπέζης Αντισφαίρισης, τους δύο εξαιρετικούς πρεσβευτές και στο εξωτερικό. Έκτο match point του Γιώνη. Αυτό το εκμεταλλεύεται. Ο Παναγιώτης Γιώνης σηκώνει τα χέρια και πανηγυρίζει. Αγκαλιάζονται οι δύο αθλητές και χαιρετιούνται θερμά βεβαίως. Οι εντυπωσιακοί σπουδαίοι αθλητές Παναγιώτης Γιώνης και Γιάννης Γουρόπουλος πρόσφεραν απλόχερα το θέαμα. Πρόσφεραν μία τρομερή, μία συναρπαστική αναμέτρηση που καθήλωσε τους θεατές. Εδώ στο στάδιο ειρήνης και φιλίας ο Παναγιώτης Γιώνης επικρατεί τελικά με 3-2 σετ στα βάθη της παράτασης και πάει τον τελικό στο 3-3. Θα έχουμε ονειρεμένο φινάλε, ένα συγκλονιστικό φινάλε, ένα μάτς που θα κριθεί στο διπλό για τον πρωταθλητή του 2024.
Γιάννη, μήπως να φύγουμε να μην περιγράψουμε άλλο. Τι άλλο να πούμε. Τι άλλο να πούμε για αυτό το μάτς. Και η ανάλυση θα τελειώσει και τα επίθετα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για τα όσα εκπληκτικά βγάζουν στο τραπέζι οι αθλητές τελειώνουν και αυτά. Παίρνουν κάποιες ανάσεις οι αθλητές και οι φίλαθλοι βγαίνουν και λίγο από την αίθουσα να πάρουν αέρα. Οι αθλητές που θα αγωνιστούν στο διπλό χαιρετούν τους διαιτητές. Βλέπουμε η επιλογή του Παναθηναϊκού Κωνσταντίνος Κωνσταντινόπουλος και ο Εμμανουέλ Λεμπεσόν. Για τον Ολυμπιακό ο Τόμισλαβ Πουκάρ και ο Δημήτρη Οφτσάροφ. Γνωρίζονται από την Ρωσική Λίγκα, ο Οφτσάροφ και Πουκάρ. Για να είμαστε ειλικρινείς, δεν ξέρουμε αν έχουν συνεργαστεί και στο διπλό κάποιες φορές. Κάτι παραπάνω θα ξέρουν ήδη και ο προπονητής ο Γιώργος Χριστοφοράκης. Μια επιλογή που δεν είχαμε την ευκαιρία να δούμε στη διάρκεια του πρωταθλήματος, όταν είχαν πάει στο διπλό οι προηγούμενοι αγώνες Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Στο Φάληρο αλλά και στη Βέρεια δεν ήταν ο Πουκάρ στην τριάδα. Αντίθετα θυμόμαστε ότι ο Λεμπεσόν και ο Κωνσταντινόπουλος είχαν αγωνιστεί στο διπλό του πρώτου γύρου και είχαν νικήσει τον Οφτσάροφ με τον Σταματούρο. Με ανατροπή πάλι, αν θυμάμαι καλά, Γιάννη, από 2-0 πίσω, δεν είμαι και πολύ σίγουρος. Θυμάμαι πάντως ένα πολύ συναρπαστικό διπλό. Τώρα βέβαια έχουν απέναντί τους τα δύο κορυφαία ονόματα του ελληνικού
Εθνικού Πρωταθλήματος. Αλλά είναι διπλό, όπως είπες. Το διπλό είναι κάτι άλλο βέβαια. Οι αριστεροί έχουν ένα συγκριτικό πλεονέκτημα στο διπλό, αφού σερβίρουν από τη μεριά που έχουν συνηθίσει και στα ατομικά τους. Αριστερόγυρες και δεξιόγυρες. Το ιδανικό βέβαια αυτό για το τους μάτς. προπονητές είναι ένας και ένας σε ένα διπλό. Έτσι έχουμε δει τα καλύτερα διπλά στον κόσμο. Φυσικό είναι να υπάρχει λίγος θόρυβος στην αίθουσα αυτή την ώρα, γιατί είπαμε ότι μετακινήθηκαν θεατές για να βγουν λίγο έξω να πάρουν αέρα. Και να συζητάνε τι είδανε μόλις, έτσι Γιάννη. Νομίζω ότι αυτό είναι στο στόμα όλων. Παναγία μου, τι μάτς. Βέβαια, ένα και ένα όλα τα παιχνίδια. Πλησιάζουμε στις 4,5 ώρες αγώνα. Και οι δύο διαιτητές όρθιοι για να βλέπουν στην κεντρική γραμμή αν είναι μέσα τα σερβίς. 1-0. Μπάλα. Πιο καλά φαίνονται να συνεργάζονται στους πρώτους πόντους οι αθλητές του Παναθηναϊκού. Τέσσερα-ένα. Και 5-1. Το πρώτο κομμάτι ανήκει στους αθλητές του Παναθηναϊκού. Είναι σαν να μπήκαν με φόρα από την νίκη του Παναγιώτη. Δηλαδή, οι αθλητές του Ολυμπιακού είχαν στο πίσω μέρος του μυαλού τους ότι μπορεί να είναι και πρωταθλητές χωρίς να χρειαστεί να παίξουν διπλό. Αλλά πιστεύω ότι σιγά σιγά θα ισορροπήσει το μάτς. Πέντε-τρία. Ανοίγει πετυχημένα με τον backhand ο Πουκάρ. Η στάση του σώματος του μαρτυρά ότι είναι έτοιμος για backhand ο Πουκάρ. Είναι δεδομένο, όλοι οι παίκτες το κάνουν. Γιατί πλέον ξέρεις ακριβώς που θα πάει το σερβίς. Και εδώ ο Λεμπεσόν επιχείρησε κάτι όχι τόσο συνηθισμένο, ένα μεγάλο σερβίς. Μεσόρι εδώ, πόντος για τον Ολυμπιακό. Πέντε-έξι. Έξω και τώρα συν 2 και τα σερβίς στους πράσινους. Απίστευτη επιστροφή από τον Εφτσάρο. Μείωση στον πόντο. Είχε την πρωτοβουλία ο Παναθηναϊκός σε αυτό το πόντο. Η ποιότητα του Εφτσάρου. Και τώρα ισοφάριση.
πανέτοιμος εδώ ο Πούκαρ στη βαθιά παλιά του Λεμπεσόν. Θαυμάσιο πέρασμα με το forehand. Μεταλλεύτηκε το sorry του Λεμπεσόν. Κωνσταντινόπουλος κατάφερε να πάρει τον πόντο. ...8-8. Πολύ σωστή υποδοχή. Ο Λεμπεσόν προσπαθεί να αποφύγει την πολύ δυνατό άνοιγμα του Πούκαρ. Κάνει ένα σερβίς λίγο πιο μακριά από το φιλέ και δέχεται επίθεση. Και εδώ θαυμάσια περνάει την μπάλα εκεί που ήταν άδειο, θα λέγαμε, το τραπέζι. Η ποιότητα των αθλητών του Ολυμπιακού επικρατεί μέχρι στιγμής, κυρίως στις δύο πρώτες μπάλιες. Τέλος στο πρώτο σετ. 11-8, ο Κωνσταντινόπουλος προσπάθησε να ρισκάρει λίγο στην πρώτη παλιά. Ναι. 18 εξάρτου του Πούκαρ. Πολύ σημαντικό, αποκτάει τεράστιο πλεονέκτημα νομίζω ο Ολυμπιακός, γιατί ξεκίνησε 5-1 αν δεν κάνω λάθος. Μπροστά, δεν κάνεις λάθος, ναι. Το ζευγάρι του Παναθηναϊκού. Οπότε είναι ακόμα πιο δύσκολο να το διαχειριστείς ψυχολογικά. Πάντως η μέρα μάλλον δεν θα αλλάξει, Κώστα, 11.30 αυτή την ώρα. Δεν θα περάσουμε στην Τετάρτη. Θα δείξει, τι να πω, δεν ξέρω, τα έχουμε δει όλα σήμερα. Οι πόντοι στο διπλό τελειώνουν πιο γρήγορα. Βρήκαμε μια ευκαιρία να αστιευτούμε. Αλλά θα λέγαμε ότι απολαμβάνει τόσο πολύ κάθε φίλαθλος στο παιχνίδι που δεν πρέπει να νιώθει κούραση. Τη ζέστη ίσως, κούραση όχι. Φαίνεται ότι έχουν βρει τον τρόπο οι αθλητές του Ολυμπιακού να ελέγξουν το μάτς μέχρι στιγμής. Με αυτό ακριβώς τον τρόπο, με τα πολύ δυνατά του backhand κυρίως και κυρίως μέσα από το τραπέζι. Φανταστικό χτύπημα με το forehand. Ο Ψάροφ αποτελεσματικός με τον backhand. Σε 4-1. Time out. Το ζητάω ο Παναθηναϊκός. Να θυμίσουμε ότι πήρε την τρίτη θέση στο πρωτάθλημα των Περαθηνών. Νίκη επί της ΣΑΕΚ με 4-1 στον μικρό τελικό.
παραμένουν εδώ οι αθλητές του Πέρα και για την απονομή. Η επίθεση βρήκε λίγο στο φιλέ, αλλά ήταν εντυπωσιακό χτύπημα. Ο Λεμπεσόν πάλι παραπονιέται, πάλι έχει την εντύπωση ότι από τον Ολυμπιακό, από τον πάγκο πανηγύρισαν πόντο, ενώ η μπάλα είχε βρει στο φιλέ. Δεν χρειάζονται αυτά. Τώρα θα χαλάσει, δημιουργείται μια ένταση. Ατμόσφαιρα. Σίγουρα αυτό χαλάει την εικόνα. Ξέρουμε αν αποβαίνει υπέρ του Παναθηναϊκού, ότι θέλησε να αντιδράσει ο Λεμπεσόν και δεν κράτησε την ψυχραιμία του. Και να λέμε από μια κίτρινη κάρτα εν τέλει ο Λεμπεσόν και ο προπονητής του Ολυμπιακού Γιώργος Χριστοφοράκης, και το παιχνίδι συνεχίζεται με νέο πόντο για το δίδυμο του Ολυμπιακού, το οποίο δεν ξέρουμε αν έχει συνεργαστεί και άλλη φορά, πάντως φαίνεται ότι έχει χημεία και βγάζει καλό συνδυαστικό παιχνίδι. Νομίζω, Γιάννη, πιο πολύ βασίζονται στην ατομική τους ποιότητα μέχρι στιγμής και τελειώνουν τον πόντο στις πρώτες δύο παλιές. Μια ποιότητα που είναι δεδομένη, το είπαμε αρκετές φορές, είναι οι δύο κορυφαίοι αθλητές που αγωνίζονται στο ελληνικό πρωτάθλημα. Στα δύο. Απίστευτο. Μεγάλο χτύπημα από τον Πουκάρα από μακριά. Είδαμε πως άπλωσε το εντυπωσιακό κορμί του και έφτασε και αυτή την παλιά. Και όχι μόνο την έφτασε, την επέστρεψε με πολύ δύναμη πίσω. Είναι 9-3. Κάτι σε αυτό το δεύτερο σετ και δύσκολα μπορεί να αλλάξει κάτι και στην εξέλιξη όλου του αγώνα, πιστεύω, Γιάννη. Έχουν μεγάλη ανωτερότητα οι αθλητές του Ολυμπιακού σαν ζευγάρι. Εδώ χάνει και το σερβί στο Λεμπεσόν για το φινάλε στο δεύτερο σετ. 11-4, 2-0 για Πουκάρ και Οβτσάροφ, οι οποίοι έχουν αναλάβει όλο το βάρος. Ο Σγουρόπουλος ξεκάθαρα ήταν ικανός να επικρατήσει και στα δύο παιχνίδια του. Εν τέλει έχασε και οι νίκες έχουν έρθει από τους ξένους για τον Ολυμπιακό, και τώρα έχουν βάλει και τις βάσεις στο καθοριστικό διπλό.
Τι σχόλιο μπορεί να κάνει κάποιος τώρα, Κώστα, έτσι όπως φαίνεται η εικόνα να είναι ξεκάθαρα για τον Ολυμπιακό? Εγώ το πρώτο που σκέφτομαι είναι το μόνο ίσως που θα έλειπε από αυτό το μάτς είναι ακόμα ένα συγκλονιστικό παιχνίδι και στο διπλό. Δεν ξέρω αν θα διαψευστώ. Μέχρι στιγμής φαίνεται ότι επικρατούν κατά κράτος οι αθλητές του Ολυμπιακού. Επαναλαμβάνω, βασιζόμενοι κυρίως στην ατομική τους ποιότητα στις πρώτες δύο παγιές. Έχουμε δει ελάχιστα ράλι. Στα ράλι είναι που χρειάζεται περισσότερο να συνδυαστούν οι αθλητές, να ξέρουν πώς μετακινείται ο ένας πώς ο άλλος, να παίρνουν τις σωστές θέσεις. Για να δούμε. Με τον ίδιο τρόπο ακριβώς ξεκινάει και αυτό το σετ. Βλέπουμε σερβίς, πολύ δυνατό άνοιγμα από τον Μπουκάρ. Και πάλι το ίδιο. Σε αδιέξοδο θέλετε. Να βρίσκονται, να μην μπορούν να βρουν λύσεις Κωνσταντινόπουλος και Λεμπεσόν. Αντίστοιχα ο Κωνσταντινόπουλος δεν μπορεί να επιτεθεί με την ίδια επιτυχία. Ένα μάλλον εύκολο λάθος για την ποιότητα του Οφτσάροφ. Δεν νομίζω ότι μπορεί να αλλάξει την εικόνα του μάτς. Καλή επίθεση εδώ και από το Λεμπεσόν. Και άλλη μία και το σκορ στο 3-3. Με το backhand, όλοι οι πόντοι θα λέγαμε έχουν τελειώσει με τον ίδιο τρόπο. Είτε θετικά είτε αρνητικά για αυτόν που εκτελεί ένα backhand άνοιγμα. Το ίδιο και τώρα. Λεμπεσόν και πάλι συνεννοείται στην τακτική με τον συμπαίκτη του και παίρνει το πόντο με γρήγορο σερβίς. Ο μόνος τρόπος να γλιτώσει από το εκπληκτικό άνοιγμα το backhand του Πουκάρ είναι ένα γρήγορο σερβίς, αλλά δεν μπορεί να το εκτελεί πολλές φορές αν το περιμένει ο Πουκάρ. Και εδώ έξω, αυτή τη φορά με το forehand. Αυτό θέλει να πετύχει με το μεγάλο σερβίς, να τον αποτρέψει αυτό να πάρει καλή θέση με το backhand. Ουσιαστικά και αυτός ο πόντος κερδίθηκε εν μέρει από το προηγούμενο σερβίς. Και 7-4. Να λοιπόν που με διαψεύδουν οι αθλητές του Παναθηναϊκού και έχουν τον πρώτο λόγο για αυτό το σερ. Μια αλλαγή στην τακτική που φανερά τους βοηθά. Και εδώ από την πολύ καλή υποδοχή του Κωνσταντινόπουλου ξεκίνησε. Ο Λεμπεσόν, αν εξαιρέσει τα δύο πρώτα σετ, μετά μάλλον τα δύο πρώτα σετ με το Μπουκάρ, έχει παίξει εκπληκτικά με τον backhand του, που δεν είναι και το δυνατό του χτύπημα. Πολύ καλό άμεσο από πάνω που λέμε backhand με τον Πουκάρ. Φιλέ και έξω.
Μεγάλη Ice. βαθιά κομμένη παλιά από τον Οφτσάροφ. 8-6, συγγνώμη, 2 από τους μπροστά. 7-8. Συν 2 και πάλι το ζευγάρι του Παναθηναϊκού. Απίστευτος Λεμπεσόν, έχει ρισκάρει σε αρκετές μπαγιές με πολύ μεγάλη επιτυχία. Έξω το σπιν. Ένας πόντος που βγάζει το θέαμα που μπορεί να προσφέρει ένα μάτς διπλού. Τους λίγους πόντους που είδαμε να ανταλλάσσονται πάνω από 2-3 μπαγιές. Ισοφάριση. 9-9 θα πάμε στην ελάχιστη διαφορά. Τελειώνει το μάτς να επικρατήσουν ο Овτσάροφ και Πουκάρ. Πάμε στη μείωση του σκορ. Αν πάρουν το σετ, Κωνσταντινόπουλος και Λεμπεσόν. Είναι match ball. Βαθιά μπάλα με φάλτσο που δεν μπορεί να σηκώσει με τον backhand το Λεμπεσόν. Δεύτερη φορά που τον ευνηδιάζει ο Φυσάροφ το Λεμπεσόν, παίρνει θέση μάλλον για ένα άνοιγμα κοντά στο τραπέζι. Και είναι το φινάλε. Ο Πουκάρ και ο Овτσάροφ νικούν με 3-0 σε το Κωνσταντινόπουλο και Λεμπεσόν και γράφουν το τελικό 4-3 για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός κρατάει τα σκύπτρα. Ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής Ελλάδος για την σεζόν 23-24. Το καταφέρνει για τρίτη χρονιά στη σειρά. Ο Ολυμπιακός με τον Δημήτρη Овτσάροφ, τον Γερμανό, τον Τομισλαβ Πουκάρ, τον Κροάτη και τον Γιάννη Σγουρόπουλο. Ο Παναθηναϊκός με τον Παναγιώτη Γκιόνι, τον Μανουέλ Λεμπεσόν και τον Κωνσταντίνο Κωνσταντινόπουλο πρόσφεραν σε εκατοντάδες φιλάθλους εδώ στο ΣΕΒ και πολύ περισσότερους που είδαν το μάτς από τις οθόνες. Ένα σούπερ θέαμα, μια σκέτη διαφήμιση για το άθλημα. Ένα πολύ μεγάλο μάτς που όμοιό του ίσως δεν έχει ξαναδεί το ελληνικό πινκ-πονγκ σε επίπεδο διασυλλογικού πρωταθλήματος. Ένας αγώνας που ήταν κάτι παραπάνω από 4,5 ώρες σε διάρκεια. Ένας αγώνας που ξεπέρασε ίσως τις προσδοκίες των φίλων του αθλήματος και φυσικά συγκέντρωσε top ονόματα. Αυτό είναι το πιο εντυπωσιακό, top ονόματα, παίκτες διεθνούς κλάσης από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Πάμε και σε ένα τελευταίο σχόλιο από τον Κώστα Παπαγεωργίου, τον πρόεδρο της Ελληνικής Ομοσπονδίας και πρώην διεθνή αθλητή, ο οποίος μας τίμησε με την παρουσία του και τις 2 μέρες για το σχολιασμό των αγώνων. Νομίζω, Γιάννη, τα σχόλια περιττεύουν, τα είπαμε όλα. Ένας εκπληκτικός αγώνας. Συμφωνώ ότι μάλλον ξεπέρασε και τις δικές μας προσδοκίες, εμάς όλων που αγαπάμε το άθλημα. Συγχαρητήρια και στις 2 ομάδες, πανάξια ήρθαν εδώ που είναι και ο Ολυμπιακός πανάξιος πρωταθλητής, ο Παναθηναϊκός πανάξιος αντίπαλος σε αυτό το πολύ μεγάλο τελικό. Ραντεβού το Σεπτέμβρη θα πω για τη νέα σεζόν. Μείνετε μαζί μας, μην εγκαταλείψετε το live. Γυρίζουμε δηλώσεις και φυσικά να έχουμε την απονομή των επάθλων.
κάνω, ρε. Σιγά. Να δούμε τι τερθόρυβο. Για πήγαινε πού σε πάει. Μέχρι πού σε πάει. Περίμενε τώρα, μωρέ. Περίμενε, τέτοια ώρα με το λεωφορείο, όχι τέτοια. Με το Γιάννηδας. The camera. Here, I think. Oh no. No. Στη δικιά σου κάμερα. Στη δικιά σου κάμερα. Όχι κάμερα. Λίγα λεπτά μετά το φινάλε, στον μεγάλο τελικό του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό, έχουμε μαζί μας τον Τόμισλαβ Πουκάρ, τον αθλητή του Ολυμπιακού. Να το ρωτήσουμε πρώτα απ' όλα αν ήταν ο πιο δύσκολος τίτλος σε αυτά τα χρόνια που είναι στον Ολυμπιακό. One more year in Olympiacos, Tomislav. One more title. The most difficult title, do you think or not? Yes, I would say this was most difficult time for us to win because it was really close. It was 4-3 for us. They played good. We played also good, and in the end, Dima and me, I didn't play doubles for a long time. I just played now in Slovenia in WTT, so it was good for me that I tried to play a little bit double, and I think we were good double, and in the end it paid off, and we won this last match. And Dima was of course very good. He won both matches. Everybody was good, I think, and also Yanis, he had good chance in 2 matches. I had also one good chance with Lebesson. It was 2-0 for me. But that's sport, and in the end I'm happy, and I think also of course our team is happy that we won the title. Thank you very much. Λοιπόν, ο Τόμισλαβ σε αυτές τις σύντομες δηλώσεις μας τόνισε ότι πράγματι ήταν ο πιο δύσκολος τίτλος. Ένα ακόμα μάτς που πήγε 4-3 με τον Παναθηναϊκό, ένα μάτς που κρίθηκε στο διπλό. Έχουμε πολύ καιρό να παίξουμε διπλό, είπε με τον Οβτζάροφ. Μας αποκάλυψε όμως ότι είχε παίξει και άλλη φορά σε ένα διεθνές τουρνουά μαζί του και απέδωσαν καλά. Απέδωσαν καλά και οι αντίπαλοι, αλλά βρήκαν τις λύσεις. Τόνισε ο Πουκάρ, ο οποίος θυμήθηκε ότι και στη διάρκεια του αγώνα με τον Λεμπεσόν προηγήθηκε με 2-0 σετ και βρέθηκε κοντά στην κατάκτηση της νίκης που θα διευκόλυνε το έργο του Ολυμπιακού, αλλά στο τέλος δέχτηκε την ανατροπή. What do you think, which games was the most crucial in the game? Yours against Lebeson? Okay, this was not crucial because we won in the end. I would say our matches that we won. I think we won 3-0 or 3-1. I think so. If we lost 3 matches 3-2. Yes, Jan. Yes. So if one of these matches went to our side, I think maybe it would be easier result. But what I say is this is sport. They won this last 5th set. They were better in 5th set. And they won these matches, but in the end we won, and we are very happy. I want to thank all supporters because they make very good. They make us want to play good. We played good because of them. Also, the team who was on the bench, everybody, president, they support us, and it was very good for us. Thank you very much. Congrats. Thank you. Λοιπόν, ο Τόμισλαβ Πουκάρ, στην ερώτησή μας, ποια θεωρεί ότι μπορεί να ήταν τα πιο κρίσιμα σημεία του αγώνα. Είπε στο τέλος
καταρχήν ότι ευχαριστεί τους φίλους του Ολυμπιακού, τους εκατοντάδες που ήρθαν και στήριξαν την ομάδα. Ευχαριστεί τους πάντες στο Σύλλογο που είχαν συμμετοχή για την πορεία του τμήματος. Είναι σημαντικό για το σωματείο που κράτησε τα σκύπτρα, ήταν και πάλι στη θέση του πρωταθλητή. Είπε ότι ήταν πολλά μάτς που πήγαν στο 3-2. Έτσι είναι το άθλημα. Σε κάποιες περιπτώσεις θα κερδίσεις, σε κάποιες θα χάσεις. Αν νωρίτερα ο ίδιος είχε κερδίσει τον Λεμπεσόν που προηγήθηκε με 2-0, ναι, θα μπορούσε να διευκολύνει το έργο τους. Επίσης, ο Σγουρόπουλος είχε την ευκαιρία, το προηγήθηκε 9-5 στο κοντρασέτ, να νικήσει τον Γκιόν και τότε να τελειώσει το μάτς στα 6 ατομικά. Αυτά όμως συμβαίνουν. Σημασία έχει ότι βρήκαμε τις λύσεις και κερδίσαμε στο τέλος. Thank you very much. Thank you. Ήταν ο Τόμισλαβ Μπουκάρ. Στα ελληνικά, ναι. Βλέπω κατά αγγλικά. Μαζί μας ο Παναγιώτης Γκιόνης από την πλευρά του Παναθηναϊκού, ο οποίος κατακτά το ασημένιο μετάλλιο. Παναγιώτη, θα κάνεις το σχολείο σου, αλλά εμείς πρέπει να πούμε ότι απολαύσαμε ένα μάτς ίσως μεγαλύτερο από τις προσδοκίες μας. Εντάξει, σίγουρα νομίζω ότι πραγματικά έγινε διαφήμιση του αθλήματος σήμερα. Ήταν ένα εκπληκτικό μάτς. Νομίζω ότι καταφέραμε να βάλουμε στα σκηνιά τον Ολυμπιακό με δύο παίχτες στην τόπη κοσάτα στον κόσμο, με τον Οφτσάροφ που έχει 2 Ολυμπιακά μετάλλια. Είναι από τους καλύτερους παίχτες. Και τρίτο τον Γιάννη τον Σγουρόπουλο που ξέρουμε όλοι ποιος είναι. Είναι για μας τεράστια επιτυχία. Ίσως δεν μας βγήκε λίγο η κλήρωση, δεν το περιμέναμε έτσι. Ίσως χάσαμε εκεί λίγο, ήθελα εγώ να πετύχω τον Μπουκάρ και ο Λεμπεσόν. Δεν περιμένατε πρώτο παίχτη τον Μπουκάρ. Δεν περιμέναμε πρώτο παίχτη τον Μπουκάρ. Μήπως παίζαμε εγώ και ο Λεμπεσόν με τον Μπουκάρ και βγάζαμε και δύο, γιατί ξέραμε ότι ο Φτσάροφ είναι πολύ δύσκολο, αν είναι σε καλή κατάσταση, που φάνηκε ότι είναι σε τρομερή κατάσταση, να τον κερδίσουμε. Και το διπλό ξέραμε ότι είναι πολύ δύσκολο, οπότε πρέπει να γίνει το απόλυτο. Είναι πολύ δύσκολο να κερδίσει μια ομάδα όταν πρέπει να κάνει πραγματικά το απόλυτο. Να την κερδίσει μια φορά στις 10 φορές. Εντάξει, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Όλα τα παιδιά παλέψανε. Παλέψαμε, τα δώσαμε όλα μέσα σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες. Εγώ πραγματικά στο παιχνίδι με τον Σγουρόπουλο νόμιζα ότι θα λιποθυμίσω σε κάποια φάση από τη ζέστη. Δεν άντεχα άλλο. Εντάξει, είμαι πολύ χαρούμενος που πραγματικά ο κόσμος είδε ένα, νομίζω, μάτς που θα μπορούσε κάλλιστα να είναι παιχνίδι Champions League. Θα μπορούσε ο Παναθηναϊκός να βρει νίκες πριν το διπλό? Στο διπλό φάνηκε ότι λίγο υστέρησε έναντι του ζευγαριού του Ολυμπιακού, δεν ξέρω να συμφωνείς. Εντάξει, εμείς θέλαμε να παίξω εγώ με τον Λεμπεσόν, με τον Μπουκάρ και να παίξει και να πετύχει ο Κώστας, ο Κωνσταντινόπουλος, το Γιαννάρα. Μήπως δεν είναι εύκολο σίγουρα, αλλά σίγουρα έχει λίγο πιο πολλές πιθανότητες σε σχέση τώρα με τον Οφτσάροφ και τον Μπουκάρ. Δεν μας βγήκε, εντάξει,
κάναμε αυτό που έπρεπε, δηλαδή κερδίσαμε τον Γιάννη. Εντάξει, εγώ κέρδισα πολύ δύσκολο μάτσο. Νομίζω ίσως από τα καλύτερα μάτς που έχω παίξει στην καριέρα μου έγινε αυτό με τον Γιάννη. Μετά το 2-0 δεν περίμενα ότι θα ανέβει τόσο πολύ. Κουράστηκα κι εγώ λίγο βέβαια, αλλά ανέβηκε πολύ, έδειξε πολύ τρομερά ψυχικά αποθέματα και μπράβο του. Και σίγουρα τώρα όταν ο Πουκάρ και ο Овτσάροφ ήταν σε πολύ καλή κατάσταση, δηλαδή τώρα αυτούς τους αθλητές για να καταφέρεις λίγο να τους κερδίσεις και εγώ τώρα πρέπει να τους πετύχεις και λίγο ντεφορμέ, δεν γίνεται τώρα άμα πέσουν καλά, εντάξει, πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Και εγώ στο πρώτο μάτσο με τον Овτσάροφ δεν ήμουν τόσο έτοιμος, μπήκα λίγο κρύος, εντάξει, συμβαίνει, του χρόνου τώρα. Ευχαριστούμε πολύ, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Ήταν ο Παναγιώτης Γκιόνης, κορυφαίος Έλληνας εκπρόσωπος στις δηλώσεις του μετά τον τελικό με τον Ολυμπιακό. Και συνεχίζουμε με το μεγάλο αστέρι, τον Δημήτρη Овτσάροφ, καθοριστικό στον τελικό για την ομάδα του, για τον Ολυμπιακό, με 2 νίκες στο απλό και 1 στο διπλό. What does it mean for a top player like you, a title in Greek League? You could see it mean a lot to me. I was fighting every point, every match. I won 2 singles and 1 double, won all my matches today and really showed a lot of spirit. I became champion in Germany, Belgium and Russia and now in Greece. In China I was second. So I'm really happy to add this in my trophy. And unfortunately next year, because in Germany you are only allowed to play in Germany, so I cannot play for Olympiacos next season, but I'm very confident I will be back playing in Greece because I really enjoy my time here. Λοιπόν, ρωτήσαμε τον Ντίμα τι μπορεί να σημαίνει για ένα top player που έχει κορυφαίες διακρίσεις και έχει πάει παντού στον κόσμο ένας τίτλος στην Ελληνική Λίγκα. Λέει, το είδατε μόνο σας τι μπορεί να σημαίνει, το πόσο ευχαριστήθηκα με πόσο πάθος έπαιξα τους αγώνες μου. Έχω αναδειχθεί πρωταθλητή στη Γερμανία, στο Βέλγιο, έχω αναδειχθεί πρωταθλητή στη Ρωσία και τώρα και στην Ελλάδα και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος γι' αυτό. Ήταν μια δύσκολη αναμέτρηση και τα καταφέραμε. Καλούν και για την απονομή. Πρέπει να γίνει η απονομή των επάθλων. Πέρασε η ώρα, το καταλαβαίνουμε. Κάπου εδώ θα κλείσουμε με τις δηλώσεις από το Στάδιο Κηφιλίας. Εσείς μείνετε συντονισμένοι να δείτε τις απονομές των επάθλων, την επιβράβευση των ομάδων που τα έδωσαν όλα στα play-off. Πρώτη θέση Ολυμπιακός, δεύτερο Παναθηναϊκός και τρίτη το Πέρα Αθηνών. Το έχω από το Μανώλη, οπότε δεν με νοιάζει. Απονομή επάθλων της Α1 εθνικής κατηγορίας ανδρών 2023. Για την απονομή παρακαλείται ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας μας, κύριος Κώστας Παπαγεωργίου. Στην τρίτη θέση το Σωματείο ΑΣ Πέρα με τους αθλητές Δαμιανή Στράτο, Γκράσερ Πέτριο, και την προπονήτρια κυρία Όλγα Γεωργοπούλου. Όλοι από γύρω θα περάσουν. Όλοι.
Όλοι από μπροστά. Στη δεύτερη θέση ο Παναθηναϊκός με τους αθλητές Γιώργης Παναγιώτης, Λεμπεσόν Εμμανουέλ, Κωνσταντινόπουλος Κώστας, Αγγελάκης Κωνσταντίνος και Κωνσταντινόπουλος Γιώργος. Προπονητής Μάρκος Λευτέρης. Και πρωταθλητές ο Ολυμπιακός με τους αθλητές Δημήτρη, Ποκάρ Τόπισλα, Σκορόπουλο Γιάννη, Σταματούδο Γιώργο, Ρινιώτη Τάσο, προπονητής Χριστοφοράκης Γιώργος. Άνοιξε λιγάκι να τους έχεις όλους μέσα. Άνοιξε λίγο. Εκεί, εκεί. Αυτό είναι το πλάνο για όλες τις ομάδες. Και όταν πάρουν το κύπελο, κλείσεις αυτός. Εδώ ολοκληρώνονται οι απευθείας μεταδόσεις από τα play-off των ανδρών από την Α1. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας αυτές τις 2 μέρες. Καλό σας βράδυ από το Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας.